Καλησπέρα! Καλησπέρα, αλληλούια λέμε και κλαίμε εδώ παρέα σήμερα Κυριακή 3 Ιουνίου στα στούντιο του Λίμπερο, 107 και 4 στα FM μας. Βρίσκεται στους εθέρες αυτής της υπέροχης πόλης, η οποία ονομάζεται Θεσσαλονίκη. Και μιας και σφίξανε λίγο οι ζέστες, γιατί... Α, νόμιζα θα έλεγες ότι σφίξανε κάτι άλλο. Τα 30 και οι κόλλοι φυσικά, αν δεν το συζητάμε, εντάξει, οι κόλλοι έχουν σφίξει... Πάνε να κάνω εγώ το υπονοούμενο, τα τελευταία 3-4 χρόνια. Έχουν σφίξει. Γενικότερα υπάρχει μια δύσκολη κατάσταση. Τι έχουν σφίξει από τότε που υπάρχουν. Από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου. Έτσι ήταν. Σφιγμένοι ήταν. Γυμνασμένοι γλουτιαίοι. Επειδή πέφτανε πάνω και κάνανε βρουλάκια και κάνανε τέτοια. Να πούμε. Λοιπόν, αλληλούια λέμε και κλαίμε. Κάθε Σάββατο και Κυριακή στη συχνότητα του Λίμπερο 107 και 4 στα FM. Μιχάλης και Στάθης Νικολαίδης στα μικρόφωνα. Χρήστος Κιώσης στην κονσόλα του ήχου. Χορηγός μας οι επιπλάρες από τα έπιπλα Παπαϊωάννου στην Ευκαρπία στην Αθηνά. Σακύρι 6 εκεί όπου θα πάτε με το αυτοκίνητό σας και με τα πόδια όποτε θέλετε. Έτσι είναι ανοιχτά όλες τις εργάσιμες ώρες της αγοράς. Και θα πάτε να δείτε τα υπέροχα έπιπλα από την έκθεσή τους. Να σχεδιάσετε τα έπιπλά σας με βάση τις απαιτήσεις του χώρου σας και να τα πάρετε σε πάρα πολύ καλές τιμές γρήγορα. Ποιοτικά με την εγγύηση ποιότητας κατασκευής από τα έπιπλα Παπαϊωάννου και φυσικά με ευκολίες πληρωμής. Χορηγός λοιπόν του Αλληλούια, τα έπιπλα Παπαϊωάννου. Έχουμε όμως σήμερα. Πες τρόπους επικοινωνίας. Ναι, να δώσουμε τρόπους επικοινωνίας, καθότι η εκπομπή σήμερα θα είναι καθαρά παρεΐστικη όπως είναι συνήθως. Αλλά θέλουμε και τη δική σας συμμετοχή. 2310-287-888. Θέλουμε προγνωστικά και Μουντιάλ. Θέλουμε προγνωστικά για το δεύτερο τελικό του NBA. Σιγά σιγά να μπαίνουμε, ναι, σε ρυθμούς. Να μπούμε σε ρυθμούς καλοκαιριού. Έτσι. Ρώσικου. Ρώσικου καλοκαιριού. Έτσι. Δροσερού δηλαδή. Δροσερού καλοκαιριού. Ναι. Έτσι να τσιτώνουν, να μην πω τι, στον αέρα κτλ. Και οι γυναίκες. Είπες πριν τους άλλους. Εθιλέ. Και οι γυναίκες να φοράνε ρούχα χωρίς σωτιέν. Έτσι. Άσπρα μπλουζάκια όπως αυτά που παίζαμε όταν παίζαμε τέτοιο καιρό, ξέρεις τι καιρό είναι, έτσι. Χριστό, άμα πάρει το σουρού τηλέφωνο να ξέρεις, πες δε. Μιχάλης Νικολαίδης, λοιπόν, πες. Ξέρεις, εγώ δεν φέρω ευθύνη. Ξέρεις πώς λέγεται αυτή η περίοδος. Ο άλλος έχει κάνει περιγραφή. Μία με 15 Ιουλίου. Ιουνίου, πώς λέγεται. Και επίσημα. Και μπήκαμε και 11 και 13 έχει ήδη αναφέρει για κόλους, για θηλές. Δηλαδή... ξέρε, φίλε. Τα βλέπω στον δρόμο. Έχουν εκδηθεί όλες τις να μην τα πω στον αέρα. Okay, αλήθεια δεν είναι. Και ξέρεις πώς λέγεται αυτό, θέλω να πω. Εκεί θέλω να καταλήξω. Ξέρεις πώς λέγεται αυτή η περίοδος από 1 μέχρι 15. Περίοδος μπουγέλου, μπουγελώματος. Γιατί? Γιατί είναι η κλασική περίοδος στο σχολείο, έτσι, από παλιά, που τα κορίτσια δεν φοράνε σουτιέν. Φοράνε άσπρα μπουζάκια και τα λοιπά. Αλλάξαν ναι. Εποχές τώρα. Δεν ξέρω τώρα, εντάξει. Να ξέρεις, αλλάξαν εποχές τώρα. Αν πας να μπουγελώσεις καμιά συμμαχητριά σου, μήνυση για... μπορεί να σε τρέξουν για μπούλινγκ μέσα και για, για παρενόχληση. Σοβαρά μιλάς. Ξέρω εγώ ρε φίλε, δεν έχουν αλλάξει εποχές, δεν βλέπεις τι γίνεται. Τώρα με ξενέρωσες. Δεν βλέπεις τι γίνεται. Τώρα με ξενέρωσες. Μάλιστα, έχουν ξεκινήσει τα μεροκάματα, λέω. Τα ρεπορτάζ. Μεροκάματα στον ήλιο γι' αυτό. Τα μεροκάματα στον ήλιο από τους ρεπόρτερ των σταθμών οι οποίοι πηγαίνουν στις παραλίες. Τι μεροκάματο καυτό ρε φίλε. Κάποιος λέει. Κάτσε καλά δουλειά. Τι κάτσε καλά δουλειά, τους τρέχουν τους ανθρώπους να πούμε από παραλία σε παραλία μέσα στην κάψα είναι με ένα μικρόφωνο να παρακαλάνε τον κάθε σερβιτόρο και τον κάθε λουόμενο να τους πει τι, ότι περνάει καλά. Το μόνο ότι... εύκολο σε αυτή τη δουλειά, εύκολο εντάξει, που μετριάζει έτσι τη δυσκολία είναι τα zoom σε ιδιαίτερα σημεία. Τι να το κάνεις το zoom αφού είσαι δίπλα ρε φίλε. Ναι, ο άλλος είναι δίπλα, έτσι. Το βλέπει με τα ματάκια του και πρέπει να τραβήξει και zoom να το δούμε κι εμείς. Τι οφθαλμόλυτρο μπορείς να ρίξεις μια παραλία. Σοβαρό δελτίο και το αλφα, έτσι, το αλφα, έτσι βλέπω. 100%. 100%. Βλέπω κρατάνε όλα τα δελτία μια σοβαρότητα. Και γενικά ξέρεις τι μ' αρέσει. Και μετά καπάκι δεν συμφώνησε η Ευρωπαϊκή Ένωση λέει με το Δουνουτού. Από τους λουόμενους και τους κόλους. Από τους κόλους. Έτσι. Πήγαμε, έτσι, στους πήγαμε στο Δουνουτού, στους άλλους κόλους. Έχει μια συνέχεια ρε παιδί με το κανάλι. Στον πολιτικό βόθρο θα έλεγε κάποιος. Λοιπόν, και άκου τώρα ποιο είναι το αστείο. Τους βλέπεις έτσι που είναι όρθιοι εκεί στον αλφα. Ρε παιδί μου, είναι κάποιοι δημοσιογράφοι που τους ταιριάζει αυτό. Π.χ. ο Σρόιτερ. Έτσι. Νέο παιδί. Είναι... ναι, κατάλαβα ποιος. Νέο παιδί, ψηλός, αθλητικός, παιδαράς, τα έλεγε ο Γεωργίου, ξέρω εγώ. Αυτό δεν είναι. Αλλά δεν τα έλεγε ότι μπορεί να παίξει τερφόρα, ας πούμε. Δεν σκύβει να δες τα κορδόνια του, φοράει παντοφλέ και τα τι αυτά. Σέντερφόρα να του γιομίζει την μπάλα, να την καρφώνει. Το έχουν. Είναι και κάτι κυρίες εκεί πέρα, έτσι κάτι μωρά που λέγει και αυγολέμονο κτλ. Και εκείνες το έχουν με το τακούνι και τα λοιπά. Είναι ρε φίλε όμως κάτι δημοσιογράφοι, εντάξει, έχουν φτάσει και τα 60 και ας πούμε, παλιά σκοπής. Όπως ο Βερίκιος, όπως ο Μάνεζες, εντάξει, εγώ για το Βερίκιο θα το έλεγα. Έτσι, οι οποίοι
Δεν ξέρω τώρα, μπορεί ο να έχει. Ο Μάνεσης περίμενε, ας το Φερίκιο. Ο Φερίκιος τώρα είναι αντι. Θα σου πω μετά για το Φερίκιο, γιατί θέλω να το φτάσω εκεί. Αντιτηλεοπτική φωνή, φάτσα, ναι, ναι, παρουσία, τα πάντα όλα. Θέλω να το φτάσω στο Φερίκιο. Ο Μάνεσης δεν είναι ο τύπος που έρχεται και κάθεται με την νεολαία. Δεν είναι ναι, ο θείος. Ο θείος, ο θείος ο εγώ θα κάτσω με την νεολαία. Ο και καλά λεβεντάνθρωπος. Ναι, έτσι, ναι, τί, έτσι. Ο και καλά έχω ρίξει καμιά 30 αγκόμενες και έρχομαι να κάτσω με την νεολαία. Θα σου πω εγώ, θα σας διδάξω. 100%. Δεν είναι, 100%. Δεν είναι ο τύπος αυτός. 100%. Και είναι τύποι όπως ο Μάνης, εντάξει, που προσπαθεί έτσι να το παίξει λίγο ο Τζόβεν και τελικά δεν το έχει. Αλλά εντάξει, ρε παιδί μου, λες, okay, εντάξει, περνάει. Είναι ρε φίλο Βερίκιος, ο οποίος δεν ξέρω, εντάξει, μπορεί ο άνθρωπος να έχει πάθει ένα εγκεφαλικό. Μπορεί να έχει κάποιο θέμα, δεν ξέρω. Καρικατούρα, εντάξει. Ναι, ο οποίος περπατάει σαν να είναι πιασμένος, σαν να έχει πάθει νεύρο καβαλίκεμα. Έτσι. Βερίκιος έχει κάνει επικό ρεπορτάζ πιωμένος. Ναι, πρόσεξε. Το έλεγε κιόλας. Ναι. Έχω ψει, λέει, κάτι σφινάκια, κάτι ναι, ρακές. Ναι, και δεν είμαι καλά, και αρχίζει και δεν την άνε. Ναι, και έχει, βγαίνει στον αέρα και εκεί που μιλάει, σταματάει. Γιατί, φίλε, να είσαι Βερίκιος σημαίνει πολλά πράγματα. Σταματάει και περιμένει ο Στρόιτερ που είναι από την απέναντι, γιατί ξέρει, του βάζουν και απέναντι απέναντι. Και εκεί που σταματάει και πάει να μπει την ατάκα ο Στρόιτερ για να κλείσει, ας πούμε, και τα λοιπά, συνεχίζει ο Βερίκιος. Και λέει και τα λέει τόσο επικά, ας πούμε, έτσι με. Δεν ταιριάζει όμως, ρε φίλε, σε αυτό το στυλ. Πον ένα επίσης καταπληκτικό καλά είναι το Mike James, ο οποίος κάνει ένα τρίποντο, πήρε και την βολή. Ο Παναθηναϊκός είναι στο συν 2, 18-16, 2 και 30 πριν το τέλος της πρώτης περίοδου. Βλέπω και το Λοντζέσκι εδώ, ο οποίος μέχρι πέρυσι, έτσι, τον είχαμε συνηθίσει με τα ερυθρόλευκα να παίζει. Φέτος έκανε το άλμα. Βέβαια, δικαιώθηκε ο Ολυμπιακός, γιατί ο Λοντζέσκι τα 3-4 τη σεζόν πάλι τραυματίας ήταν. Για να δούμε τώρα. Το βελούδινο σφυρί. Και το James. Ναι, ναι. Αυτός δεν είναι, αυτός ο είναι ο το βελούδινο σφυρί. Ναι, ναι. 19-16 για έναν παίκτη ο οποίος φέτος ξεκίνησε στους Phoenix Suns, έτσι. Και έφυγε λόγω χαρακτήρα. Δεν υπήρχε θέμα. Θέλω να τον ανανεώσουν. Θέλω να πω, ρε παιδί μου, τι πάει να πει λόγω χαρακτήρα. Δηλαδή, είναι κάτι αναπτύρες, κάτι χαρακτήρες τελειωμένοι αναπτύρες. Κοιτούσε την πάρτη του και τα νούμερά του, αυτό. Μάλιστα. Και προφανώς μέσα στα αποδυτήρια δεν προσπάθησε να. Εντάξει, οι Suns τώρα πάμε σε άλλο θέμα, αλλά έτσι ένα σχόλιο να το κάνουμε για να το ολοκληρώσουμε. Οι Suns γενικότερα είναι μια ομάδα η οποία τα τελευταία χρόνια θέλει να χάσει. Γιατί όσο πιο χαμηλά είναι, τόσο πιο νεαρούς και καλούς παίκτες θα πάρει. Τόσο πιο ψηλά θα είναι στην επιλογή στα drafts. Ναι, ναι. Τώρα το tanking δεν το καταλαβαίνω, γι' αυτό το είπα έτσι απλά. Ναι. Οπότε έχει νεαρούς παίκτες που θέλει να τους εξελίξει. Τώρα ο Mike James πήγε εκεί, πήγε μάλιστα με ένα συμβόλαιο που φέτος το λανσάρανε, 40 ημερών συμβόλαιο, όπου 40 μέρες δελτίου ενεργού. Μπορεί να το κάνεις όλη τη χρονιά, έτσι. Απλά 40 μέρες έχεις τη δυνατότητα να παίζεις. Ναι, όχι 40 αγωνιστικές, 40 μέρες. Γιατί όταν, παιδί μου, πας ένα ταξίδι για 4-5 μάτς έξω και τον παίρνεις μαζί σου και τον ενεργοποιείς, αυτό είναι 8 μέρες. Είναι 9 μέρες, δεν είναι 9 μάτς ακριβώς. Τέλος πάντων, είχε πάει με αυτή τη λογική, παιδί μου, να παίζει και στην αναπτυξιακή λίγκα, να παίζει και στο NBA. Και είχε κάνει πολύ καλά νούμερα. Και του είχαν προτείνει να πάρει συμβόλαιο κανονικό. Και τελευταία στιγμή του το ακυρώσανε το συμβόλαιο για λόγους πειθαρχικούς, είπαν. Για τους ίδιους λόγους χαρακτήρα δεν ανανέωσε και ο Παπαγιάννης στους Sacramento. Άλλο έπαιξε εκεί, γιατί βρήκε συμβόλαιο ο Παπαγιάννης στο Portland. Αλλά εκεί έπαιξε μάλλον ρόλο το γεγονός ότι καταρχάς είχαν μαζέψει πάρα πολλούς ψηλούς οι King. Κατά δεύτερον, μάλλον θα πάρουν και φέτος ψηλό. Δηλαδή είναι απίστευτο αυτό. Κάθε χρόνο κάνουν τάγκη. Επειδή ο Ντίβατς είναι 2-11, να ίσως, πούμε. Ίσως. Έτσι, παίρνει όλους τους 2-10 πλάς. Ήταν επιλογή του Ντίβατς ο Παπαγιάννης. Ναι, εκείνη η πλάκα. Ναι. Εκείνη πλάκα. Και το πιθανότερο είναι απλά να μην. Πώς θα το πω. Να μην δούλευε όσο θα έπρεπε. Kings με. Τουλάχιστον αυτό ακούστηκε. Με στο Γιάκοβιτς και Ντίβατς στη διοίκηση, έτσι. Ο Πέτζα ήταν τεχνικός διευθυντής στην αναπτυξιακή ομάδα. Και τέλος της χρονιάς, πριν από κανένα μήνα, έγινε ουσιαστικά βοηθός του Ντίβατς. Ο Ντίβατς είναι GM, General Manager, στους Kings. Ναι. Και ουσιαστικά βοηθός του είναι ο Πέντζα στο Γιάκοβιτς. Έτσι. Αυτή έτσι και είναι. Κοίταξε, ο Πέντζα όταν είχε πρωτοπάει στο NBA, ο πρώτος άνθρωπος που τον έβαλε στην αγκαλιά του ήταν ο Ντίβατς. Γιατί τότε οι Ευρωπαίοι, με το που πηγαίνανε στο NBA, έτσι, τα αποδυτήρια δεν ήταν και τόσο εύκολα. Όχι. Έτσι. Δεν είναι όπως είναι και τώρα. Και τώρα είναι περίεργα τα αποδυτήρια, αλλά τότε. Σκέψω ότι οι rookies πάντα τους αναλάμβανε ένας αστέρας της ομάδας. Ο οποίος αστέρας της ομάδας, δεν μπορώ να φανταστείς, υπάρχουν τώρα ιστορίες όπου τους βάζανε να κάνουν απίστευτα πράγματα. Δηλαδή, ξέρω εγώ, ο rookie είχε αυτό να πηγαίνει τον καφέ
του παίκτη. Κατάλαβα. Να μαζεύει τα πράγματά του. Να μαζεύει τις κάλτσες του και να πρέπει να τις πάει, ξέρω, για πλήσιμο. Μιλάμε για απίστευτα πράγματα. Καψόνια. Καψόνια. Ναι, ωραία. Καψόνια. Ωραία. Αυτά την πρώτη χρονιά. Ναι. Από εκεί και πέρα όμως, από τη στιγμή που. Άμα την πάλευες. Θα σου πω. Από τη στιγμή που ο παίκτη είχε το ρούκι και είχαν αναπτύξει μία σχέση, μετά ήταν και προστατευόμενο του όμως. Καταλαβες. Ναι. Δηλαδή μετά δεν τον κουνούσε κανένα. Γιατί είχε, ξέρω εγώ, την αυτήνα του Kobe Bryant, του Σακίλ. Τέλος. Ο οποίος ο Ντίβατς όταν πήγε. Αντίστοιχα, ο Ντίβατς. Όταν πήγε ο. Ποιος? Ο Πέτζας στο Σακραμέντο. Ήταν στο Σακραμέντο ήδη. Ναι, ήταν ήδη. Ήταν Πέτζας. Ναι, ήταν ήδη. Δεν ο ήταν... Ντίβατς... Είχε φύγει από τους Lakers. Είχε φύγει από τους Lakers όταν πήγε ο Σακίλ στο Ορλάντο. Είχε γίνει μια τρελή ανταλλαγή εκεί πέρα. Και okay. Ουσιαστικά με το που πήραν το Σακίλ και διώξαν τον Ντίβατς έκαναν και τα τρία συνεχόμενα με τον Φιλ Τζάκσον. Ήταν ήδη λοιπόν, ο Ντίβατς. 21-18. Ο Παναθηναϊκός είναι μπροστά 1-26 με το τέλος της πρώτης περίοδου. Φαντάζομαι ότι θα έχουμε ένα σφιχτό παιχνίδι. Ο Παναθηναϊκός, ο οποίος φέτος είναι αίτητος, έτσι, έχει 5-0 στα playoffs και 26-0 ναι, στην κανονική διάρκεια. Ναι. Άρα, αν είναι να χάσει κάποιο μάτς φέτος, θα το χάσει στους τελικούς. Λογικά. Εγώ το βρίσκω δύσκολο να χάσει και στους τελικούς. Ο Ολυμπιακός είναι σε πολύ κακό φεγγάρι. Πιστεύεις ότι το πάρει 3-0 σκουπά? Γιατί όχι. Θα βγάλει ο Τσουκαλάς καμιά σκούπα πάλι να σκουμπίζει το, γιατί, αυτή το γραφείο. Θα την πάρει σκούπα να θα την βάλει. Ναι, θα την βάλει αλλού. Αλλά ναι. Εντάξει. Θέλω να σου πω. Λοιπόν, 23-10-287. Σφαιρόπουλος λογικά φεύγει πάντως από τον Ολυμπιακό. Είτε 8, το πάρει 8. Το. Είναι σεζόν, ήταν νομίζω. Έχει κλείσει ο κύκλος. Ναι. Και αυτό κλείσει. Και γενικότερα. Είναι Ολυμπιακός σε πολύ περίεργο φεγγάρι. Ο νέος Γιάννης Ιωαννίδης. Σφαιρόπουλος, ναι. Αντιγράφει το στυλ. Αντιγράφει, εννοώ και μπασκετικά, αλλά και, και σαν προσωπικότητα στον πάγκο κτλ. Στο στήσιμο. Το μόνο που δεν κάνει είναι να πινελικό, να ρίχνει Παναγίες και Χριστούς όπως έριχνε ο Ιωαννίδης. Και ο Μπαρτζόκας, εντάξει, αλλά ο Ιωαννίδης μπροστά στις κάμερες. Αλής του μνήμης είναι που πάει στη γραμματεία, παίρνει το μικρόφωνο και γυρνάει και λέει. Μη βρίζετε! Μη βρίζετε! Μακεδονίες, Θεσσαλονίκες, Βούλγαροι και τέτοια. Και ναι. Συνεχίζουν οι άλλοι και βρίσκουν και λέει άντε και ρίχνει το πινελίκι. Δηλαδή λέει μη βρίζετε, βρίζει, τους βρίζει ο ίδιος και κόβεται εκείνη τη στιγμή από τον Αντένα, ξέρω εγώ, η μετάδος. Εντάξει, τρομερός Ιωαννίδης, έτσι. Ναι. Κοίταξε, ήταν άλλης εποχής όμως. Φιγουρα, ναι. Άλλης εποχής. Δηλαδή τότε, σχολή Ιωαννίδη, τότε επιβαλόταν να είσαι λιοντάρι στον πάγκο. Τώρα έχουν επικρατήσει λίγο και πιο... Έτσι, soft προπονητές. Μας έχει λίγο επηρεάσει το softness που υπάρχει στο NBA. Το να μην είναι τόσο. Όχι, το να είναι το παιχνίδι των παικτών και όχι των προπονητών. Ναι, τότε αυτό. Οι προπονητές ήταν αφεντικά. Δηλαδή, έβλεπες, ξέρω εγώ, τώρα μιλάμε για Ιωαννίδη και σε Άρη και αντίστοιχα μετά σε Ολυμπιακό κτλ. Έβλεπες, είχε παιχταράδες, ξέρω εγώ, γκάλιδες. Στην Άκη είχε κάνει τα πιο πολλά. Και στην Άκη. Θυμάσαι στην Άκη. Ναι, ναι. Που έσπαγε. Μπουκάλια πετούσε σε μούρες παικτών. Γενικότερα ήταν. Αυτό, αλλά έβλεπε σε ρευνή του παίχτε, τον κοιτούσανε και του πήγαινε να. Κάνανε κακιά και αυτό. Είναι ο Μπράντοβιτς τώρα, ρε. Ναι. Ναι, είναι σχολή, είναι αυτή η σχολή. Είναι το 90s. Και το 80s και το 90s η μπασκετική σχολή. Τώρα τα πράγματα έχουν γίνει πιο soft. Υπάρχει μια λίγο διαφορετική έτσι, οπτική. Και ποιο ακούγεται, εγώ άκουσα ότι γενικότερα και στην ΑΕΚ ακούστηκε ο Πρίφτης. Ο Πρίφτης υπάρχει περίπτωση αν δεν βγει στην EuroLeague να έχει πρόβλημα, ναι. Στην Unix. Βασικά παίζει με τον Μπαρτζόκα τώρα. Παίζουν Unix. Μάλιστα. Φίλιος, δηλαδή. Ναι. Ουσιαστικά ο ηττημένος λογικά θα μείνει και άνεργος. Αλλά δεν νομίζω να πάει. Κάτσε ρε φίλε, πέρσι του βρίζαν τη μάνα να μην. Όλο το γήπεδο το ξέχασες. Θυμάσαι. Εγώ δεν το ξέχασα, αλλά το θέμα, Άρης, το θέμα είναι ότι. Ο Πρίφτης, ο οποίος έχει δηλώσει παλιότερα ότι είναι. Ναι, ότι είναι. Εντάξει, δεν υπάρχουν στον επαγγελματικό αθλητισμό αυτά, προφανέστατα. Απλά θέλω να πω ρε παιδί μου, έχουμε φίλο στη γραμμή. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε το φίλο. Καλησπέρα. Γεια σας, παιδιά. Και χθες σας πήρα τηλέφωνο και σήμερα. Μ' αρέσει να σας ακούω να μιλάτε. Ευχαριστούμε που μας εμπιστεύεσαι. Εγώ βέβαια θα πω για Άρη πάντα. Βλέπω. Αυτά που γίνονται, οι μεταγραφικοί στόχοι που... Όπα, μιλάμε για Άρη στην μπάλα ή στο μπάσκετ? Στο ποδόσφαιρο. Στο ποδόσφαιρο. Για πες μας. Είδες, και κύριος Αργιανός δεν τον ενδιαφέρει το μπάσκετ. Πάμε ποδόσφαιρο μόνο. Ο συγκεκριμένος, επειδή παίρνει κάθε μέρα, είναι και μπασκετικός, το ξέρουμε. Για πες λίγο, ενημέρωσε και εμάς, γιατί αλήθεια να σου πω είναι δεν έχω παρακολουθήσει το μεταγραφικό ρεπορτάζ του Άρη. Οπότε τι ακούγεται?
αυτή η παίκτηση η Ισπανή που θέλει να φέρει ο προπονητής που είναι νεαρή ηλικία, σίγουρα είναι πολύ καλή παίκτης, γι' αυτό παίζουν και στην Μπαρτσελόνα Β, αλλιώς δεν θα παίζανε. Και φυσικά το επίπεδό τους είναι πάρα πολύ μεγάλο, πάρα πολύ καλό. Σίγουρα θα δώσουν ποιότητα, σίγουρα θα δώσουν ταχύτητα στην ομάδα. Και μακάρι να κλείσουν. Βέβαια δεν σημαίνει ότι αν πάρεις έναν καλό παίκτη θα παίξει. Είναι και πώς θα ταιριάσει με τους υπόλοιπους, πώς θα εγκληματιστεί. Εντάξει. Ελπίζω πηγαίνει σε πολύ καλό δρόμο το ποδόσφαιρο, γιατί ο Άρης πρέπει να πρωταγωνιστεί. Δεν μπορεί να βγει στην κατηγορία και να είναι 8ος, 9ος, 10ος με τους Λεβαδιακούς και με τον Κομπότη εκεί πέρα κάτω. Αυτή είναι άλλη ταχύτητα, πιο κάτω είναι. Το σημαντικότερο είναι να παίξει καλή μπάλα και νομίζω ότι προς αυτή την κατεύθυνση... Οι Ισπανοί παίκτες άμα ταιριάσουν εκεί με τον προπονητή και με τους υπόλοιπους, είναι εγγυημένο ότι θα είναι πολύ καλό το... γιατί είναι τεχνίτης οι παίκτες. Δεν θυμάστε τον Χαβίτο, τον Κάλβο και αυτούς. Για τον αλλά τα χρόνια είναι άλλα τώρα, έτσι. Όπως είναι κακό να προεξοφλούμε ότι κάποιος είναι σαπάκι, αντίστοιχα ναι, νομίζω, όχι. Εντάξει, δεν χρειάζεται να υπάρχει ενθουσιασμός. Αυτό που λες, πάντως, εγώ συμφωνώ σε ένα πράγμα. Ότι γενικότερα οι Ήβηρες, έτσι βάζω μέσα και τους Πορτογάλους, αλλά γενικότερα οι Ήβηρες έχουν δείξει ότι στο ελληνικό πρωτάθλημα μπορούν να κάνουν το κάτι παραπάνω λόγω ποιότητας. Ένα αυτό δηλαδή. Και το δεύτερο είναι ότι, okay, είναι τσεκαρισμένοι. Έτσι, και ο προπονητής που έφερε ο Άρης ο Ερέρα είναι ένας προπονητής ο οποίος ξέρει αυτή την κατηγορία παικτών. Δηλαδή Β και Γ Ισπανίας. Που ας μην την υποτιμάμε καθόλου αυτή την κατηγορία παικτών. Όχι, δεν την υποτιμάς. Κανένας δεν την υποτιμάει. Είναι σε πολύ ψηλό επίπεδο. Λοιπόν, δύο λόγια στον μπάσκετ, δύο λόγια. Εγώ είπα ότι είναι καλύτερα τα πράγματα, όχι γιατί είναι ο δρόμος στρωμένος, ξέρεις, με ροδοπέδαλα. Ναι, ναι. Απλώς η ομάδα έφυγε ο Λάσκαρης. Αυτό ήταν το μεγαλύτερο που έγινε, γιατί φανταστείτε δεν να... Δεν μου λες, ρε φίλε, να σου κάνω μια ερώτηση. Έχεις χρόνο καταρχάς ή είσαι από κινητό και τα λοιπά, χρεώνεσαι? Όχι, έχω χρόνο. Λοιπόν, εμείς εδώ σαν εκπομπή γενικά έχουμε κράζουμε γενικότερα αυτό το άσπρο μαύρο του οπαδού. Δηλαδή τη μία να είναι όλα πολύ καλά, την αποθέωση δηλαδή, και μετά στο καπάκι την πλήρη απαξίωση. Εσύ, τώρα επί προσωπικού αλλά και γενικότερα, ήσουν από αυτούς που όταν ήρθε ο Λάσκαρης, τέλος πάντων, ήσουν σε φάση πάμε για πρωτάθλημα και Γιαννάκη Παναγιώτη κάνε την ομάδα πρώτη κτλ. Ή ήσουν από αυτούς που έλεγες παιδιά ηρεμήστε, χαλαρώστε κτλ. Και να είμαστε λίγο πιο έτσι σεμνοί. Το Λάσκαρη δεν τον ξέραμε. Εγώ δεν τον ήξερα προσωπικά. Δεν ήξερα το Λάσκαρη, δεν ήξερα τι είναι Λάσκαρης. Απλώς έβλεπα ότι πλήρωνε και λέγαμε ότι θα κάνει μια πάρα πολύ δυνατή ομάδα και μπορεί να διεκδικήσει να μπει και σφήνα ανάμεσα στο Ολυμπιακό και Παναθηναϊκό. Όμως τα πράγματα άλλαξαν, γιατί αποδείχθηκε ότι ο Λάσκαρης είχε αυτό το πρόβλημα με τον Ρώσο, αυτόν τον επιχειρηματία. Το Λετωνό. Ναι, το Λετωνό. Και μετά σταμάτησε να μην πληρώνει. Δεν μπορούσε δηλαδή να το φανταστεί κανένας. Γιατί τον πρώτο χρόνο ο Λάσκαρης ήταν πάρα πολύ εντάξει στις πληρωμές. Και είχε κάνει πολύ καλή... Άρα θεωρείς δηλαδή ότι ήταν και θέμα έτσι, ατυχίας του επιχειρηματία. Ναι, βεβαίως ήταν και θέμα ατυχίας. Ξέρεις τώρα... γιατί στο λέω αυτό. Έτσι, υπάρχει τώρα και κάναμε και την ίδια συζήτηση με τον Σταμάτη τον Μουρελίχτες. Και υπάρχει έτσι μια αισιοδοξία την οποία εμείς σαν εκπομπή δεν μπορούμε να την υιοθετήσουμε. Ποια είναι ότι υπάρχει μια κατάσταση έκτακτης ανάγκης στον Άρη. Επειδή έφυγε ο Λάσκαρης. Έρχονται μνημονιακά χρόνια. Έτσι, ακριβώς. Επειδή έφυγε ο Λάσκαρης, πώς να το πω, που κατέντησε να είναι λέλαπα για εσάς τους Αριανούς, ας πούμε, κτλ. Δεν σημαίνει ότι. Εγώ θα πω, επειδή υπάρχει παράδεισος. Έχω μαλώσει με πάρα πολλούς Αριανούς φίλους μου. Για το κομμάτι κάθε φορά. Μιλάω για πέρυσι και πρόπερσι. Όπου κάθε φορά έλεγα ότι είναι επιτυχία αυτό που κάνει ο Πρίφτης. Δηλαδή το να παίζει ένα συγκεκριμένο τρόπο. Μπάσκετ. Να έχει δηλαδή μια συγκεκριμένη φιλοσοφία και ταυτόχρονα να κάνει τα αυτονόητα, δηλαδή να μπαίνει στην τετράδα, πήγε ένα τελικό κυπέλου, να παίζει στην Ευρώπη, γιατί ο Άρης, να θυμίσουμε, δεν έπαιζε Ευρώπη. Να παίζει control μπάσκετ. Ειδικά τη χρονιά στο Eurocup, ναι, που είχε παίξει και ωραίο μπάσκετ. Έπαιξε έτσι, και ωραίο μπάσκετ. Με μικρό ρόστερ, έτσι, δεν είχε μεγάλο ρόστερ. Όχι. Και θυμάμαι να μαλώνω, γιατί μου λέγανε ότι ο Άρης είναι για πρωταθλητισμό. Και τους έλεγα ναι, αλλά όχι τώρα. Έτσι. Ναι, και τώρα θα φτάσουμε τα επόμενα 2-3 χρόνια. Οι ίδιοι οι οποίοι μαλώνανε με μένα, που τους έλεγα ότι μια χαρά είναι εδώ πέρα, αυτό είναι το ταβάνι, η τρίτη θέση είναι το ταβάνι, έτσι,
Οι ίδιοι να λένε τώρα ότι το γεγονός ότι μπαίνει ο Άρης στα play-offs, ας πούμε, βγαίνει είναι 8, επιτυχία. Είναι επιτυχία. Γιατί, ναι, γιατί όταν δεν έκανε ο Μακνίλ, ας πούμε, να πω ένα παράδειγμα. Δεν έκανε ο Ξανθόπουλος. Ναι, δεν έκανε ο Ξανθόπουλος, γιατί είναι Έλληνας 34 και δεν έπρεπε να περάσει ούτε έξω από το παλέ. Ξαφνικά τώρα πρέπει να παίξει με τον Βεργίνη. Που κάλεσε ο Βεργίνης Χρυσός, αλλά δεν είναι ο Ξανθόπουλος. Καταρχάς. Το κατά πόσο κάνανε ή δεν κάνανε, νομίζω το αποδεικνύουν τα βήματα όλων αυτών παικτών και προπονητή όταν φύγανε από τον Άρη. Έτσι. Είναι άκρως επιτυχημένοι όλοι τους οι παίκτες του Άρη. Δεν έχει σημασία αυτό. Ο Αργανός κοιτάει τον Άρη, δεν κοιτάει τους παίκτες. Ναι, όχι, θέλω να σου πω, ρε παιδί μου. Δεν το λέω αυτή την άποψη. Αλλά πρέπει να κοιτάς και λίγο σαν οπαδός, ας πούμε, σαν φίλος ομάδας στο παρελθόν και να λες, ρε παιδί μου, τι είχα πέρσι και τι έχω φέτος και γιατί δεν το έχω. Τέλος πάντων. Φίλε, κάτι τελευταίο στο Μουντιάλ, τι ομάδα είσαι. Στο Μουντιάλ, κοίταξε, εγώ βασικά δεν βλέπω πάρα πολύ ποδόσφαιρο, ούτε ελληνικού, ούτε ξένο, μόνο τον Άρη βλέπω. Αλλά εντάξει, Μουντιάλ βλέπουν όλοι. Επειδή θαυμάζω λίγο το γερμανικό ποδόσφαιρο, γιατί... Με τα πάντσερ δηλαδή. Έχω μια συμπάθεια λίγο στο Αμβούργο. Μήπως έκανες εκεί μετανάστης. Όχι, όχι, όχι. Μου άρεσε το Αμβούργο, ξέρεις, από την εποχή του Χρούμπεφ, του Μπάστρουπ, του Μάγκατ, από εκείνη την εποχή, του Κάλτς. Νομίζω πάντα στις μεγάλες διοργανώσεις είναι με την Εθνική Γερμανία. Νομίζω ότι θα πάει καλά και μπορεί να πάει και τελικό. Άρα είσαι με τον Βρωμιάρη, τον Γιώακιμ Λεύ. Με τον Γιώακιμ Λεύ, ναι. Ξέρεις πολύ... γιατί το λέω έτσι, φαντάζομαι. Όχι, δεν ξέρω γιατί το λες έτσι. Έχει κάνει πολλά σχαμένα πράγματα στον πάγκο. Έχει κάνει πράγματα απίστευτα. Μπες στο YouTube, τέλος πάντων, δες Γιώακιμ Λεύ. Να είσαι καλά, φίλε, σε ευχαριστούμε. Έχουμε και έναν ακόμα φίλο. Πάμε στον δεύτερο φίλο. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα, μ' ακούτε? Ναι, λίγο πιο δυνατά. Ναι, λοιπόν, ο Τάσος είμαι. Γεια σου, Τάσο. Λοιπόν, σας ακούω όποτε μπορώ, βέβαια, γιατί Σαββατοκύριακο, ξέρετε, είναι λίγο χαλαρά. Εννοείται. Κοίταξε, γι' αυτό και εμείς είμαστε χαλαροί σαν κλίμα, σαν εκπομπή, για να ταιριάζουμε με το Σαββατοκύριακο. Μπράβο. Λοιπόν, και εγώ Αριανός είμαι. Γεια σου, Τάσο. Λοιπόν, είμαι της γενιάς που έζησε τις μεγάλες στιγμές με Γκάλη Γιαννάκη και ούτω καθεξής. Αλλά νομίζω ότι ο Άρης αυτή τη στιγμή πήρε την κατιούσα και μακάρι να σταματήσει κάπου, γιατί δεν την βλέπω πάλι με τον κύριο Γουλιέρμο να πέφτει, να σταματάει αυτή η κατιούσα, έτσι. Δεν το βλέπω, δεν ξέρω, δεν μου δείχνει δείγματα, μακάρι να διαψευστώ, έτσι. Ο Γουλιέλμος, έτσι όπως τουλάχιστον εμείς αντιλαμβανόμαστε το ρεπορτάζ του Άρη, από αυτά που μιλάμε με τους ρεπόρτερ, έτσι, είναι λύση ανάγκης. Ο άνθρωπος δηλαδή, δεν ξέρω αν έχει κάποιον από πίσω, το ίδιος λέει ότι δεν έχει κάποιον από πίσω. Τα λέμε όλα. Είναι λύση ανάγκης. Διαχείριση. Διαχειριστής. Υπάρχει ο διαχειριστής και υπάρχει και ο άνθρωπος ο οποίος ρίχνει λεφτά. Ο Αγγελόπουλος ή οι Αγγελόπουλοι ρίχνουν λεφτά. Έτσι. Ο Γιαννακόπουλος ρίχνει λεφτά. Ο άλλος Αγγελόπουλος στην ΑΕΚ ρίχνει λεφτά. Εντάξει, στον ΠΑΟΚ για παράδειγμα γίνεται διαχείριση. Έτσι. Βλέπουν τι έσοδα έχουν και ανάλογα μπαίνει το budget. Στον Άρη αυτό πάει να γίνει τώρα. Αλλά τώρα ο Άρης έχει να διαχειριστεί 5 εκατομμύρια και το Άρη 99 και τα χρήλα. Σύνολο 5 εκατομμύρια ευρώ. Δεν όλα ξέρω μαζί. Πόσα είναι, θα μας τα πει ο κύριος Γουλιέλμου. Για πες, φίλε. Λοιπόν, το λέω γιατί εντάξει, κάπου υπάρχει ένας επισυχασμός ότι επειδή έφυγε ο κύριος Λάσκαρης πάει να πει ότι ο σύλλογος θα πάει καλύτερα. Δεν το βλέπω εγώ αυτό. Έτσι, όπως είπατε και εσείς, διαχείριση θα γίνει και για φέτος τουλάχιστον. Και ευελπιστώ ότι τουλάχιστον την επόμενη χρονιά θα έρθει ένας χρηματοδότης, γιατί ο Άρης είναι να χτυπάει τουλάχιστον τριάδα. Ξέρεις κάτι, Τάσο, το είπαμε και χθες, το λέμε και σήμερα. Ο Άρης δεν θέλει επενδυτή, θέλει ιδιοκτήτη. Με λεφτά. Μπράβο, ναι. Ξεκάθαρα. Εγώ θα πω κάτι έτσι. Άλλο. Ο Άρης και η κάθε ομάδα πλην των Παναθηναϊκού Ολυμπιακού που έχουν μεγιστάνες που πετάνε έτσι εκατομμύρια, χρειάζεται ιδιοκτήτη ο οποίος όμως θα βγαίνει κάθε χρόνο, όχι, θα βγαίνει κάθε χρόνο και θα λέει πρώτα απ' όλα την αλήθεια και κατά έτσι δεύτερον θα βάζει στόχους. Ναι. Πρέπει να βγει ο Γουλιέλμος. Δεν μπορεί κάποιος ο οποίος έχει βάλει να κάνει αυτό που 500... δεν έκανε ο Λάσκαρης τα προηγούμενα κάποιος, δύο χρόνια στον Άρη. Δεν μπορεί κάποιος που βάζει 500 χιλιάρικα και ένα εκατομμύριο να αφήνει να εννοηθεί ότι θα χτυπήσει τον Ολυμπιακό και τον Παναθηναϊκό. Προφανώς. Λοιπόν, και κάτι για το Μουντιάλ, έλα, μια και ρωτήσατε. Εγώ καταρχάς, επειδή υποστηρίζω και βλέπω πολύ αγγλικό ποδόσφαιρο, υποστηρίζω την Αγγλία. Πιστεύω
πιστεύω πάντα ότι αυτή τη φορά θα μπει τετράδα τουλάχιστον. Μάλιστα. Είσαι αισιόδοξο, γιατί ξέρει τι λένε. Πώς είναι δυνατόν η χώρα λέει, που γέννησε το ποδόσφαιρο. Η οπαδή τη Εθνική Αγγλία είναι αθεράπευτα αισιόδοξη. Ναι. Είναι σαν του οπαδού τη Λίβερπουλ. Και δυστυχώ η ομάδα του κάθε φορά. Τώρα πετυχαίνει και εγώ. Ποιον βλέπει για φαβορή, φίλε, γενικά, άσετε εκτό την Αγγλία. Κοίταξε, εγώ για Ισπανία βλέπω. Μάλιστα. Ισπανία βλέπεις, μάλιστα. Εγώ Ισπανία βλέπεις χωρίς φορ, έτσι. Πιστεύω ότι θα αρχίσει η πτώση της Ισπανίας σε αυτό το Μουντιάλ. Και δεν βλέπω την βλέπω ότι πολλοί στην Αργεντινή την πετάνε λίγο απόξω. Την βλέπουν τέτοιο. Εγώ δεν το βλέπω αυτό όμως, δεν ξέρω γιατί. Σε αυτό συμφωνώ. Ομάδα που έχει το Μέση μέσα την βλέπουν σαν διοργάνωση 8-9 παιχνιδιών. Ναι, δεν τη θεώρησα μελιτέα. Εννοείται ότι είναι μέσα στα 4-5 φαβορί. Ναι, όχι, την έχουν απ' έξω, γιατί ούτε λένε ούτε καν 16 δεν θα πάει. Από ό,τι βλέπω και στοιχηματικές και όλα αυτά, εγώ δεν το βλέπω έτσι. Εγώ τη βλέπω κουτσά στραβά θα περπατήσει. Σωστό. Άρα βλέπεις το Λάτιν μοντέλο, Ισπανία για την ωραία. Να είσαι καλά, φίλε. Ευχαριστώ, καλό απόγευμα. Λοιπόν, πάμε εμείς σε διάλειμμα. Περάσαμε κιόλας, έχουμε αρκετή ώρα. Δεν πειράζει, είχαμε γράμμα. 23-12-87-888. Επί τη ευκαιρία, λοιπόν, θα πούμε μετά και το πώς δίνονται τα φαβορί για το Μουντιάλ. Και σιγά-σιγά τα παιδιά προηγουμένως, ο Παύλος με τον Δημήτρη, μίλησαν για κάποιες ομάδες, για κάποιες. Θα κάνουμε και εμείς την ανάλυση μας στο ρόστερ, θα συνεχίσουμε. Σε χαβαλέ διάθεση, έτσι. Ταυτόχρονα. Αλλά θέλουμε τη δική σας συμβολή. Γενικότερα. Ταυτόχρονα έχουμε και τον μπάσκετ. 29-24 Παναθηναϊκός είναι μπροστά. Πολύ σφιχτό το παιχνίδι. Όχι από την αρχή, γιατί ο Ολυμπιακός ξεκίνησε καλύτερα. Αλλά από τη στιγμή που πήρε κεφάλι στο σκορ, ο Παναθηναϊκός κρατάει αυτό το συν 5 με συν 7. 5,5 λεπτά πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Το μάτς έχει πάρα πολύ δρόμο ακόμα. Εμείς πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε. Λοιπόν, επιστροφή είναι 8 παρατέταρτο εδώ στα στούντιο του Λίμπερο 107,4. Αλληλούια, λέμε και κλαίμε κάθε Σάββατο και Κυριακή 7 με 10. Το τηλέφωνο είναι δικό σας, 2310-287-888. Μόλις πέρασε μπροστά με ένα πόντο ο Ολυμπιακός 30-31, 1-48 πριν από τη λήξη του ημιχρόνου. Με 12-1 σερί. Έτσι, έκανε φοβερό σερί. 2310-287-888, συζητάμε για Μουντιάλ. Συζητάμε για τα ρεπορτάζ των ομάδων της πόλης. Μιλούσαμε πριν για Άρη. Για ό,τι θέλουμε συζητάμε. Και για ό,τι θέλουμε. Μαγκαζίνο, για παραλίες. Μαγκαζίνο μπάχαλο είμαστε. Τα πάντα όλα. Ανέκαθεν εδώ πέρα. Τα πάντα όλα και παντός καιρού. Άκου τώρα μια ωραία θεωρία. Συνωμοσίας. Λοιπόν, η Γαλλία το 98 κατακτά μέσα στο σπίτι της το Μουντιάλ. Στο επόμενο Μουντιάλ, στο 2002, θα αποκλείστηκε από τους ομίλους. Μάλιστα. 2006. Η Ιταλία κατακτά στη Γερμανία το Μουντιάλ. Το 2010, στο επόμενο Μουντιάλ, αποκλείστηκε από τους ομίλους. 2010, η Ισπανία κατακτά το Μουντιάλ. Εκεί που είχε κατακτήσει Euro, Μουντιάλ, Euro, άμα θυμάσαι. Μέσα σε 6 χρόνια είχε πάρει 3 κούπες. 2004, αποκλεισμός από τους, 2014, αποκλεισμός από τους ομίλους στο προηγούμενο Μουντιάλ. Γερμανία, 2014, κατέκτησε το Μουντιάλ. Φέτος θα κάνουν τα Πάντσερ. Δεν νομίζω. Ερωτηματικό. Είναι. Κάτσε, έχουμε 3 προϊστορίες. Σωστό. Εντάξει, αλλά κάθε Μουντιάλ. Δεν είναι όμως συνεχόμενες. Όχι, λείπει ένα. Λείπει ένα Μουντιάλ ενδιάμεσα. Εντάξει. Άσε λίγο να πουλήσουμε λίγο θεωρίες συνωμοσίας. Ναι, εντάξει. Έτσι. Καλά, οι Γερμανοί, παρότι εγώ δεν τους πάω μία. Ξέρεις ότι είμαι ποδοσφαιρικά, έτσι. Είσαι αντιγερμανός. Αντιγερμανός είμαι ποδοσφαιρικά. Τους σέβομαι απεριόριστα. Και τους σέβομαι απεριόριστα γιατί. Καταρχάς τους αντιπαθώ για αυτό το λόγο. Επειδή τους σέβομαι. Όχι, τους αντιπαθώ γιατί πολύ απλά έχουν τον τρόπο τους να πηγαίνουν πάντα στα ημιτελικά οποιασδήποτε διοργάνωσης. Είναι τρομακτικό αυτό. Με οποιοδήποτε ρόστερ και να έχουν, οποιαδήποτε φουρνιά που βλέπεις ότι δεν υπάρχει κάποιο στάρ μέσα εκεί πέρα. Δηλαδή δεν έχουν έναν παγκοσμίου. Δεν έχουν το superstar, ναι. Δεν έχουν, η αλήθεια είναι. World class παίκτη. Έχουν όμως παίκτες οι οποίοι παίζουν σε καλές ομάδες. Έχουν παίκτες πολλούς καλούς. Και έχει και κάτι άλλο. Ναι, ρε φίλε, αλλά και το Βέλγιο έχει καλούς παίκτες. Ναι, αλλά δεν το βλέπεις να πηγαίνει σε αυτήν. Ξέρεις τι θετικό έχει η Εθνική Γερμανία, φίλε. Νοοτροπία νικητή. Μπάγερ Μονάχου. Όχι, έχει νοοτροπία νικητή. Παίζουν πολλοί από αυτούς. Έχει κάνει ό,τι δεν έκανε. Δεν είναι μόνο στην Μπάγερ, εσύ. Δεν είναι αυτό. Διαφωνώ. Γιατί έτσι θα έπρεπε, ρε φίλε, η Αγγλία. Που έχει τις υπερομάδες, να πούμε, ευρωπαϊκά, σαν κλαμπς. Καλά. Να είναι σε κάθε Μουντιάλ στον τελικό, όχι στα ημιτελικά. Όχι, δεν το λέω με την έννοια της υπερομάδας, με την έννοια των παικτών που παίζουν μαζί. Εγώ νομίζω ότι
το mentality τους, δηλαδή αυτό το πειθαρχημένο που λέμε εμείς έτσι πολύ απλοϊκά. Αυτό το «Α, θα πάμε να νικήσουμε». Δεν είναι πειθαρχία με την έννοια την στρατιωτική. Όχι. Έχει να κάνει καθαρά με τον τρόπο σκέψης, με τον τρόπο προετοιμασίας για το Μουντιάλ. Δηλαδή, παράδειγμα, ο Νόιερ έφτασε, χθες έχασε η Γερμανία στο φιλικό από την Αυστρία, έτσι. Καλή ομαδούλα και η Αυστρία. Αλλά, εγώ θα πω κάτι άλλο. Ο Νόιερ, ας πούμε, που φέτος δεν κατάφερε να παίξει λόγω τραυματισμού, προετοιμάστηκε για το Μουντιάλ. Θέλω να πω, ρε παιδί μου, ότι αυτά τα τουρνουά δεν είναι για τους Γερμανούς ένα μαζέψουμε 23 παίκτες να πάμε γιορτή κτλ. Τα βλέπουν πιο σοβαρά. Τα βλέπουν ως πρόγραμμα. Ως θα πάω, θα κάνω την προετοιμασία μου εκεί, θα σταματήσω κλπ. Επίσης, κάτι άλλο το οποίο ίσως να παίζει, μπορεί και να μην παίζει ρόλο, μπορεί να είναι βλακή αυτό που θα πω, αλλά θεωρώ ότι ίσως να παίζει το ρόλο του, είναι η μοναδική χώρα σε top επίπεδο, οι οποίοι τα Χριστούγεννα, μεσούς της χρονιάς, σταματάνε. Διακόπτουν ένα μήνα. Ναι. Και βάλε. Ναι. Έτσι νομίζω, ή τέσσερις. Είναι έξι εβδομάδες. Πέντε εβδομάδες. Σίγουρα είναι τόσο. Κάτι που δεν κάνουν για παράδειγμα οι Βρετανοί. Σταματάνε 20 Δεκέμβρη και αυτό, ξεκινάνε Φλεβάρι. Αν το βάλεις και στο ότι από τους 23 συνήθως οι 17-18 ξέρω εγώ παίζουν στο γερμανικό πρωτάθλημα. Ναι. Δηλαδή δεν είναι παίκτες που παίζουν όλοι εκτός. Έτσι. Και για παράδειγμα στη Γαλλία οι περισσότεροι παίκτες παίζουν εκτός Γαλλίας. Άρα δεν μπορείς να βγάλεις κάτι και τέτοιο Βέλγιο, σαν επίσης. Συμπέρασμα. Στο Βέλγιο, η Ιταλία, η Γερμανία είναι χώρες οι οποίες στηρίζουν το πρωτάθλημά τους. Ναι, και κυρίως οι παίκτες τους δεν έχουν τέτοια ευχέρεια στο να πάνε να παίξουν σε άλλα πρωταθλήματα. Ναι. Να τα λέμε όλα. Και λόγω στυλ. Ναι, είναι και αυτό. Λόγω ποδοσφαιρικού στυλ. Ναι. Δεν κολλάνε παντού. Ναι, ναι, ναι. Είναι ελάχιστοι οι παίκτες. Δεν είναι Ισπανοί. Ναι. Που όπου και να τους βάλεις να παίξουν. Έτσι. Δεν είναι Αργεντίνοι, Βραζιλιάνοι κλπ. Δεν είναι, είναι δύσκολο αυτό. Και οι Βρετανοί το ίδιο. Και οι Βρετανοί. Οι περισσότεροι. Δεν είναι τυχαίο ότι. Πόσοι Βρετανοί έχουν φύγει από το νησί. Να, και πώς να φύγουν. Πετυχημένα. Και γιατί να φύγουν τόσες πολλές ομάδες. Πραγματικά. Εντάξει. Πήγανε κάπου, πήγε ο Μακμάναμαν και ο Μπέκαμ στη Εντάξει. Και ο Μόουεν. Από τους λίγους. Και ο Μόουεν. Έτσι. Έτσι. Και ο... Λέω για τελευταία παραδείγματα. Έτσι. Σωστά. Και οι τρεις στην ίδια ομάδα. Έτσι. Καλά, πού θα πας, φίλε. Στη Ρεάλ θα πας στην Μπαρσελόνα. Πού να πας. Πού να πας. Είσαι Βρετανός και θα αφήσεις ομάδες τύπου United, Liverpool κτλ. Για να πας πού, ρε φίλε. Στην Αλμπαθέτε. Έλαντε. Εντάξει. Λοιπόν. Θέλω να δούμε λίγο τα προγνωστικά γενικότερα, όχι προγνωστικά, συγγνώμη, τις αποδόσεις, να το πω πιο σωστά, που δίνουν οι εταιρείες για το Μουντιάλ. Λοιπόν, να πούμε ότι καταρχάς το Μουντιάλ φέτος θα έχουμε... Να πούμε πότε ξεκινάει και πότε τελειώνει. Έτσι. Πότε, 14-15, τώρα με βρίσκεις... Εντάξει, κάποια στιγμή να το πούμε και αυτό λέω. Σε 2 εβδομάδες γίνεται, ναι. Σε 10 μέρες. Σε 10 μέρες. Σε 10 μέρες, 10 μέρες ακριβώς. 10 και σήμερα. Σάββατο ξεκινάει, έτσι. Τώρα ρε φίλε. Παρασκευή, τέλος πάντων. Θα το δούμε. Πρέπει να δούμε και το καλεντάρι του. Με τη Ρωσία για να είμαστε προετοιμασμένοι. Άντε, α σου πω, άντε. Θα με πας τώρα μια σελίδα πριν να σε πω ακριβώς πότε ξεκινάει. Λοιπόν, 14 Ιουνίου, Πέμπτη, 6 ώρα, Ρωσία-Σαουδική Αραβία. Παίζει ο γηπεδούχος Ρώσος με το Σαουδάραβα. Δηλαδή παίζουν τα ρώσικα χρήματα με τα πετροδόλαρα. Σωστό. Έτσι. Και νομίζω ότι έχουν και αρκετές σχέσεις αυτοί οι δύο μεταξύ τους. Έχουν. Δεν ξέρω αν είναι καλές ή κακές, νομίζω όμως ότι. Οικονομικά. Οικονομικά είναι μεγάλες. Σίγουρα. Mm. Γιατί στηρίζουν η μία την άλλη, ας πούμε, όσον αφορά ανταλλαγή φυσικού αερίου και πετρελαίου κτλ. Ξέρουν να ξεπλένουν χρήματα και σε δολάρια και σε ευρώ. Ναι, είναι καταρχάς. Είναι οι χώρες, οι δύο χώρες που παίζει. Η εθνικότητα των ιδιοκτητών των μεγαλύτερων κλαμπ στην Ευρώπη να είναι από αυτές τις δύο. Την Παρασκευή, έτσι. 15 Ιουνίου, 3 ώρα το μεσημέρι, τώρα να δούμε έτσι τα πρώτα μάτς, ξεκινάει ο Κούπερ απέναντι στην Ουρουγουάη του Σουάρεθ και του Καβάνι. Κούπερ, Όσκαρ Ταβάρες, είναι η μάχη των μπάγκων. Ναι. Δύο coach οι οποίοι μοιάζουν πάρα πολύ, θα μπορούσαν να είναι και look-alike. Ναι, λόγω και ότι είναι και γκριζομάλιδες έτσι λίγο. Γκριζομάλιδες πιο... έχουν αγριοπή έκφραση στο πρόσωπό τους κτλ. Δεν έχει. Κοίτα, ο Κούπερ δεν θα μπορούσε άνετα να παίξει τον Ιούλιο Κέσαρα σε ναι, μια... ναι, σίγουρα. Μπενχούρ, ναι, make, παραγωγή. Ναι, ναι, κάτι χλαμίδα. Χλαμίδα έτσι, κάτι τέτοιο. Ναι, ναι. Κάτι τέτοιο έτσι αυτοκρατορικό. Και ο Όσκαρ Ταβάρες τον. Τον Μάρκο Αντώνιο, ξέρω. Τον Τάχνο Βρούτο στα χιονιά. Τον Μάρκο Αντώνιο. Λοιπόν, Μαρόκο, Ιράν. Και Πορτογαλία-Ισπανία, έτσι. Έχει ντερμπάκι. Θα έχουμε 3-3 μάτς στο Μουντιάλ φέτος, γιατί είναι και πάρα πολύ όμιλοι. Έτσι.
Και πολύ όμιλη και νομίζω και η ώρα είναι καλύτερη. Έτσι. Μιλάμε για ώρες φυσιολογικές. Καλά, ευρωπαϊκές ώρες. Ευρωπαϊκές επιτέλους. Και είναι και νωρίς γιατί η Ρωσία είναι και. Νυχτώνει. Όχι, είναι, και είναι πιο κοντά στον Greenwich, ρε φίλε. Δηλαδή για εμάς. Για... Τα κάνανε τα μάτια. Πιο... Το ίδια... βραδινό μάτς είναι 9 η ώρα πάντως. Δεν θα είναι 10 η ώρα. Νομίζω ότι έχουμε την ίδια, το ίδιο time zone. Με τις περισσότερες πόλεις. Όχι με όλες, με τις περισσότερες. Αυτό τώρα δεν ξέρω. Τέλος πάντων, 14 ξεκινάει. Εντάξει, ένα μάτσο έχει. Ωραία, το Ρωσία, τελειώνει, Σαουδική Αραβία. Πότε είναι η... τώρα πότε τελειώνει, ρε φίλε, άσε με τώρα. Έχει... Δεν το έχει τον πέρα μπροστά. Τι να σε κάνω. Λογικά γύρω στις 4 με 10 εκεί θα τελειώνει. Το θέμα είναι να δούμε τι προβλέπουν. Τον Μπικικίνι. Γιατί. Λοιπόν, για να και θέλουμε και τα δικά σας προγνωστικά. Για να δίνουν αποδόσεις σημαίνει ότι προβλέπουν ότι θα πάνε και καλά. Λοιπόν, πρώτο φαβορή. Κλασικά. Κοίταξε, νομίζω ότι έτσι κι αλλιώς. Με όποιο, και με μένα και με σένα να κατέβει. Πάντα, ναι, εντάξει. Ή να λόγω, το πω αλλιώς. Λόγω φανέλας. Με ποιον να κατέβει εσύ τώρα, πες κανένα Βραζιλιάνο. Με τον Τάι του Ηρακλή να κατέβει. Με τον Λουτσιάνο που είναι 50 χρονών, ρε. Ο Τάι Βραζιλιάνο είναι του Ηρακλή, νομίζω. Τώρα με πιάνει αδιάβαστο. Ναι. Ο Βάντερσον είναι Βραζιλιάνο. Ναι. Που ήταν πρώην Με αυτό να κατέβει, να πούμε. Έτσι. Ναι. Με αυτό να κατέβει Βραζιλία. Πάλι φαβόρη. Όχι με τον Χουάντερσον, τον τερματοφύλακα. Αυτό λέω, τον Βάντερσον. Εντάξει. Λοιπόν, με αυτόν ανακατεύει τερατοφύλακα, φαβορή θα είναι η Βραζιλία. Ναι. Έτσι, ξεκάθαρα. Είναι, ρε παιδί μου, όπως τα Ευρωμπάσκετ, ας πούμε, κατεβαίνει η Ισπανία πάντα ως πρώτο φαβορή, όποιος κανατεύει. Έτσι. Αντίστοιχα, και η Βραζιλία, όπως και το κάνουμε. Είναι. Είναι, ρε φίλε, πολύ είναι η μεγάλη φανέλα. Ρε. Και πάντα λόγω φιλοσοφίας είναι σε αυτά τα παιχνίδια. Πάντα βγαίνουν καταρχάς, κάνουν ξεπέταγμα παίκτες. Κάθε χρόνο. Που κάνουν ένα τρομερό τουρνουά. Και δεν είναι δηλαδή αυτό πραγματικά με τη Βραζιλία. Δηλαδή, εντάξει, αυτό που την πλήρωσε μέσα στο σπίτι της από τη Γερμανία. Καλά, ήταν απίστευτο. Το απίστευτο, βέβαια. Είχε τραυματιστεί. Δεν είχε τραυματιστεί σε προηγούμενο μάτσο ο superstar της ομάδας, ο Νέιμαρ. Έτσι, να το πούμε γι' αυτό. Δεν έχει σημασία. Τότε. Παίζει το ρόλο του. Πολλά γκολ. Πολλά γκολ. Ήταν γερή φάπα. Αν θυμάμαι καλά, 7-1. 7-1, μάλιστα. Και ήταν και το μοναδικό γκολ που είχε φάει ο Νόγερ στο τουρνουά εκείνο. Έτσι. Έβγαλε ένα τουρνουά. Το κατέκτησε η Γερμανία χωρίς να φάει γκολ. Ασάλιωτα. Έφαγε ένα στο 6-0. Νομίζω στο 6-0 είναι το μάτς. Ναι. Και έβαλε τον γκολ της τιμής. Δεύτερο φαβορί η Γερμανία. Λογικό και αυτό. Στο 5,5. 5 η Βραζιλία, στο 5,5 είναι και η Γερμανία. Και η χώρα που το κατέκτησε. Ναι, εντάξει, εγώ δεν θα έπαιζα Γερμανία. Ο defending. Δηλαδή. Σαν στοίχημα τζις, δεν θα έπαιζα Γερμανία. Α, το Βραζιλία, δύσκολα, ναι. Δύσκολα, Βραζιλία θα έπαιζα. Η Βραζιλία έχει να αποδείξει πολλά. Με 5 φράγκα. Βραζιλία θα έπαιζα λίγα είναι, αλλά λίγα. Σου λέω ρε παιδί μου ότι το Γερμανία 5,5 για repeat δεν το έπαιζα με τίποτα. Έχω πληρωθεί σκόρερ. Και με σκόρερ έχω πληρωθεί, αλλά εντάξει, οι σκόρερ συνήθως δίνουν λίγο παραπάνω. Αλλά με κατάκτηση έχω πληρωθεί και με Γαλλία σε Euro, όχι στο 98, σε Euro. Μάλιστα. Και με Ιταλία έχω πληρωθεί που την παίζω κάθε Μουντιάλ αυτή τη φορά και Euro. Συναισθηματικά την παίζω. Αυτή τη φορά δεν θα την παίξεις όμως, γιατί αυτή δεν είναι. Αυτή τη φορά πραγματικά την παίξανε στην Ιταλία και δεν προκριθήκαν στο Μουντιάλ. Λοιπόν, τρίτο φαβορί, Ισπανία. Ναι, εντάξει. Ισπανία, οποίοι κατεβαίνουν, θα δούμε μετά το διάλειμμα, θα δούμε τα ρόστερ. Κατεβαίνουν ουσιαστικά χωρίς κλασικό center for. Ούτε ο Μωράτα είναι. Κάτσε, δεν κάνω λάθος, πήρε μόνο τον Diego Costa, νομίζω. Σε κακό φεγγάρι. Δεν είναι το τελευταίο τουρνουά του Iniesta. Και είναι μια ομάδα που, όπως και να το κάνουμε. Όχι, εντάξει, έχει παίκτες οι οποίοι έχουν πάρει τα πάντα. Έχει φοβερά ποιοτικούς παίκτες. Έτσι. Δεν μπορείς να την. Πολύ καλό τερματοφύλακα. Πολύ καλούς αμυντικούς. Έχει τους καλύτερους χαφ αυτή τη στιγμή στον πλανήτη. Αυτό με διαφορά. Τι να πεις. Τι να πεις. Δηλαδή, ένα όχι, τουρνουά... δεν μπορείς να πεις κάτι. Απλά είναι μια ασύνδετη ομάδα. Νομίζω είναι η πρώτη φορά μετά από χρόνια που μπορείς να πεις και τους Ισπανούς. Ότι δεν έχουν την ομοιογένεια που πιθανότητα είχαν τα προηγούμενα χρόνια. Αυτό. Εντάξει, κοίταξε. Μόνο δεν αυτό γίνεται μπορείς δικά σε χρόνο να το παίρνουν. Αλλά είναι και είπα, ξαναλέω, είναι μια διοργάνωση 9 παιχνιδιών σύνολο. Η Γαλλία είναι. Δηλαδή ουσιαστικά τα πρώτα φαβορή είναι Βραζιλία και Γερμανία. Μετά δεύτερα φαβορή είναι Ισπανία και Γαλλία στο 7 και στο 7,5. Τη Γαλλία την πιστεύω, φίλε. Ξέρεις γιατί την πιστεύω. Γιατί έχει πολύ καλή. Είδα το μάτς με την Ιταλία. Για πες. Γαλλία-Ιταλία.
Εντάξει, δεν μπορεί να βάλει συμπεράσματα γιατί οι Ιταλοί κάνανε πειράματα. Να πούμε, είχε σκέψει ότι ο Μπαλοτέλη ξεχώριζε σαν τη Μίγα με τον Γάλα. Που τέσσερα χρόνια τώρα είναι εκτός εθνικής. Αυτό τώρα έτσι όπως το είπες για τον Μπαλοτέλη που το είπες, μπορεί να ακούσει και ρατσιστικό. Όχι, σαν τη Μίγα με τον Γάλα. Ναι, έχεις δίκιο. Αλλά εντάξει. Όχι, το είπα ποδοσφαιρικά ξεχώριζε. Κατάλαβα. Ποδοσφαιρικά. Λοιπόν, για τη Γαλλία. Μπαλοτέλη που τον θέλει η Νάπολη. Ναι. Το θέλει να τσελώ την από εκεί πέρα. Είναι τρελό. Είναι τρελός. Θα ταιριάξει. Το πιστεύω. Είναι το mentality του θα ταιριάξει με την πόλη. Η Γαλλία έχει καλό ρόστερ μετά από χρόνια. Τόσο καλό ρόστερ. Με παίκτες ενώ που κάνανε φοβερές χρονιές σε ομάδες οι οποίες πρωταγωνιστούσαν. Έχει πλήρες ρόστερ. Έχει πλήρες και θα πω και κάτι άλλο. Έχει και έναν τεχνικό ο οποίος στα Μουντιάλ και στα Γιούρο είναι παρωτοκαπνισμένος. Ο Didier Deschamps. Δηλαδή, εγώ θεωρώ ότι η Γαλλία. Δεν θα πω για κατάκτηση, αλλά πιστεύω ότι η τετράδα θα φτάσει σίγουρα. Αν υπήρχε στοίχημα για τετράδα, θεωρώ ότι με Ντεσάν θα φτάσει. Έτσι, είναι δηλαδή για μένα ένα από τα... Στη συνέχεια πάει η Αργεντινή ως φαβόρη, που είπε και ο φίλος που βγήκε πριν, που εμένα αυτό το δεκάρι, πιστεύω ότι μπορεί να βρεθεί και σε καλύτερη απόδοση. 10 με 12 και... Ναι. Νομίζω ότι είναι. Είναι, τα μάμ. Για στοιχηματζή. Είναι ρε φίλε, γιατί. Είναι η τελευταία ευκαιρία. Είναι η τελευταία ευκαιρία του Μέση. Σε χρόνια εννοώ ποιοτικά, γιατί μετά θα είναι 36. Ποιο Μέση, εκεί οι υπόλοιποι. Έχει και καλή ομάδα. Έχει ομάδα που. Βάζει ένα μεροκάματο και βγάζει ένα διμεράκι. Κάπου καλό διμεράκι με για γούστα. Στη Βαρκελόνη. Ποια βάζει να πα να δει το Μέση. Ναι, γιατί για να πα στο... στην Αργεντινή. Διμεράκι λέω. Ποια τι κάνει να γει στη Γουαδαλαχάρα να πούμε. Πού θα με πα. Ναι, η Αργεντινή νομίζω στοιχηματικά. Όχι, είναι. Μεταξύ μα τώρα, αυτό το ρόστερ έχασε μέχρι και Κόπα Αμέρικα. Ναι. Δηλαδή είναι ο loser του loser. Ναι. Αλλά πρόσεχε τι γίνεται τώρα. Αλλά έχει φτάσει όμως, ρε φίλε. Για την Πορτογαλία τα ίδια δεν λέγαμε με τον Κριστιανό Ρονάλντο. Ότι δεν μπορεί, δεν κάνει, δεν ράνει. Και έφτασε. Ναι. Έστω έχει φτάσει... και χωρίς να παίξει πάρει τον τελικό. Καλά, ναι. Ο Κριστιανό να το πάρει. Ναι. Δηλαδή δεν θα είναι η απόλυτη δικαίωση αυτού του δίπολου Κριστιανό Μέση. Θα είναι. Δηλαδή φέτος να παίρνει το Champions League ο Κριστιάνο και ο Μέση το Μουντιάλ. Δηλαδή δεν θέλει ο Μέση να δείξει πράγματα. Σίγουρα. Να σηκώσει Μουντιάλ, να σηκώσει σίγουρα. Κάτι πολύ μεγαλύτερο από τον Κριστιάνο Ρονάλντο. Και όπως εντάξει, είπε, όπως γιατί είπε... ο άλλος έχει πάρει 5 Champions League. 5 έχει πάρει. Δεν ξέρω αν είδες τα διαφημιστικά για το Μουντιάλ της μια στοιχηματικής εταιρείας κτλ. Που έχουν το Μαραντόνα. Τους κάνανε και συνέντευξη. Και λέει ότι δεν συγκρίνεται λέει, το Μουντιάλ με το Champions League. Και έχει δίκιο. Το Μουντιάλ είναι κάθε 4 χρόνια. Έτσι. Τι είναι, συγκρίνεται. Ότι είναι... Η κατάκτηση είναι πιο δύσκολο να το κατακτήσει την καριέρα. Άλλο του. Το ένα, άλλο το. Το ένα είναι σύλλογοι, το άλλο είναι. Ναι. Πώς το λένε. Εντάξει. Είναι δύσκολο να γίνει γιατί πρέπει να πετύχει και μια καλή φουρνιά. Δεν είναι τόσο. Αυτό. Δηλαδή δεν φταίει ένα παίχτα. Α πούμε μεταξύ μα τώρα, ο Κριστιάνο έχει πέσει σε πολύ χειρότερη φουρνιά Πορτογάλων. Δεν το κατέξαν οι Πορτογάλοι. Ναι, αλλά φίγκους, όταν ξεκίνησε ήταν, έπεσε στην καλύτερη. Ναι, 19 χρονών ήταν τότε. Δεν ήταν ο ηγέτης. Δεν το κατέξαν. Δεν ήταν ο ηγέτης. Έπεσε πάνω στον Καραγκούναρο, ρε φίλε. Έπεσε πάνω στον Τζίμι Τζαμ. Λοιπόν, και εμείς έχουμε πέσει πάνω στο διάλειμμα. Κάτσε να ολοκληρώσουμε. Ολοκλήρωσε. 2 λεπτά. Στη συνέχεια πάει το Βέλγιο που έχει πολύ καλό ρόστερ. Εντάξει, το Βέλγιο, όλοι του οι παίκτες παίζουν Πρέμιερ, παίζουν Ιταλία. Παίζουν. Εντάξει. Έχει παίκτες καταπληκτικούς και. Να πούμε και το άλλο. Το Βέλγιο έχει ένα πάρα πολύ καλό team προπονητών. Σκέψω ότι μέσα στο team είναι, ξέρω εγώ, Thierry Henry. Μάλιστα. Δηλαδή έχουν επενδύσει χρήματα. Έχουνε champions, πάνω στο κομμάτι του, okay. του να κάνουν μια επιτυχία. Έτσι, την περιμέναμε τα προηγούμενα χρόνια. Δεν έγινε, ναι. Ειδικά στο Euro. Εγώ στο προηγούμενο Euro περίμενα το Βέλγιο να είναι. Όλοι λέγανε ότι θα είναι το outsider, θα πάει, θα κάνει, θα ράνει. Θα δούμε. Θα και δούμε. Εκεί οι παίκτες έχουν να αποδείξουν πολλά. Αγγλία στο 17. Όσο loser και να είναι. Είναι η Αγγλία. 17. Με Harry Kane να έχει φέτος πάλι μια 30. Πόσα χρόνια βάζει 30 γκολ κάθε χρονιά, ρε φίλε. Δηλαδή εκεί. Το ένα μετά το άλλο. Βέβαια η Αγγλία είναι στον απόϊχο της όλης φάσης με τον. Πες το να, με τον Αλαρντάις. Ναι. Που... με το σκάνδαλο αλλαγής προπονητή κτλ. Ποιος είναι προπονητής εκεί πέρα. Πώς το λένε, ο πρώην, ο πρώην της, της United. Πού έπαιζε, νομίζω ότι United ήταν. Τέλος πάντων, δεν είναι. Στο 26 είναι η Πορτογαλία, στο 29 η Ουρουγουάη και από εκεί και πέρα νομίζω το χάος. Έτσι. Δηλαδή, δεν έχει αξία να το αναφέρουμε. Δεν βλέπω δηλαδή κάποια άλλη ομάδα που να μπορεί να κάνει το μπαμ. Έτσι. Λοιπόν,
διάλειμμα, αφού υπενθυμίσουμε ότι χορηγό του Αλληλούια είναι τα έπιπλα Παπαϊωάννου, τα οποία θα τα βρείτε στην Ευκαρπία για να φτιάξετε τα έπιπλα των ονείρων σας σε πολύ καλές τιμές και πολλές ευκολίες πληρωμής. Και θα επιστρέψουμε, καθότι στην προηγούμενη εκπομπή είδατε κάποια ρόστερ, δεν θα πούμε τα ίδια, να μην κουράσουμε. Ναι, θα τσεκάρουμε λίγο το ρόστερ της Ισπανίας, το ρόστερ της Γερμανίας, αυτό της Βραζιλίας, να δούμε με, ναι, με τι κατεβαίνει η Βραζιλία. Ναι, ναι, ναι. Okay, ξέρουμε επίσης τον Νεϊμάρ. Με Γκάμπι Χεσούς κατεβαίνει στην κορυφή. Καλός ο Νεϊμάρ, χρυσός ο Νεϊμάρ. Αλλά να ποιος είναι από πίσω του, ναι. Φάνηκε ότι την προηγούμενη φορά δεν μπορέσανε μέσα στην έδρα τους. Έτσι. Θα μπορέσουν έτσι τώρα στη Ρωσία. Πάμε διάλειμμα και επιστρέφουμε. Λοιπόν, επιστροφή εδώ στα στούντιο του Λίμπερο. Αλληλούια. Ακούτε Στάθη Μιχάλη Νικολαίδη στα μικρόφωνα, Χρήστο Κιώση στην κονσόλα του ήχου. Παρελού θα πάμε για ακόμα ένα δίωρο μέχρι και τις 10, όπως άλλωστε το συνηθίζουμε τα τελευταία 3 χρόνια, κάθε Σάββατο και Κυριακή εδώ από τη συχνότητα του Λίμπερο, να μας ακούτε έτσι τις ερωτικές φωνές και τις σεξουαλικές καράφλες έτσι των δυο μας. 2310-287-888 το τηλέφωνο επικοινωνίας. Ο Ολυμπιακός έχει κάνει ρελάνς και προηγείται με 5 πόντους του Παναθηναϊκού στο ξεκίνημα της τρίτης περίοδου. Αυτός ο Θανέζα, το κούμπο είναι. Γενικότερα έχουν... Δηλαδή βλέπεις τον αδερφό του, βλέπεις και αυτόν και λες τι άμπαλος θέλει. Έχουν στενάξει τα σίδερα. Το έχουν ταράξει το σίδερο. Εντάξει, τέτοια μάτς πάντα υπάρχει τρομερό άγχος. Ναι. Ο Ρόμπερτς είναι καλός για τον Ολυμπιακό, παρότι τώρα έκανε τη λάθος πάσα γενικά. Έχει βοηθήσει πολύ τον Σπανούλη στο δημιουργικό κομμάτι. Έτσι. Υπάρχει τώρα, νευρικότητα. Η αλήθεια είναι ότι επειδή δεν το παρακολουθούμε στενά το παιχνίδι, δηλαδή το βλέπουμε, το ρίχνουμε μια ματιά, δεν ξέρω τι παίζει με τη διαιτησία που τόσο ακούσαμε τις τελευταίες μέρες. Άλλωστε, κάθε χρόνο τα ακούμε τέτοιες μέρες. Δεν ξέρω. Πάντως το γήπεδο είναι αυτό που λέμε, δεν πέφτει καρφίτσα. Βλέπω τρίτο φάουλ του Μιλωτίνοφ ψήλο νωρίς. 7:38 πριν το τέλος της τρίτης περίοδου. Τρίτο φάουλ. Μοναδικός καλός φιλός του Ολυμπιακού. Είναι ένα θεματάκι. Έβαλε ο Σίγκλατον τη βολή. 35-39. Λοιπόν, να συγκεντρωθούμε σε αυτό που λέγαμε. Μουντιάλ. Σε αυτό που λέγαμε. Λέγαμε για Μουντιάλ. Τώρα, έχω τρομερή δήλωση. Εντάξει, είχε γίνει πριν από λίγο καιρό. Αλλά έτσι ψάχνοντας το. Πώς λέγεται, την 23 της Βραζιλίας, βρήκα μια συμβουλή που έδωσε. Επική. Νομίζω. Η πιο επική συμβουλή. Ο πιο χαρισματικός σκόρερ που έχει βγάλει από τη Βραζιλία. Να το πω έτσι, να είμαι σωστά. Ναι, ναι. Ίσως δεν είναι ο πιο θεαματικός. Φοβερός παίκτης. Δεν είναι ο πιο dominant παίκτης. Ο πιο ναι, ισχυρός, ναι. Δηλαδή. Ο Ρονάλντο. Τα παστέλωνε. Έτσι, ούτε ο πιο φαντεζή που έχω Πελέ. Αλλά ήταν ο παίκτης ο οποίος. Τα παστέλωνε. Είχε, ρε παιδί μου, ένα τρομερό χάρισμα. Να σκοράρει. Ναι, ναι. Έτσι. Ναι. Άλλωστε, είναι γνωστό αυτό που λέει ότι ο Ρωμάριο ποτέ δεν πανηγύριζε τα γκολ του, γιατί σε λίγη ώρα μετά. Θα ξαναβάζει κι άλλο. Θα κάνει αυτή τη δουλειά, θα κάνει. Ακριβώς. Λοιπόν, ο θρύλος λοιπόν της Εθνικής Βραζιλίας, Ρωμάριο, έδωσε συμβουλές στον βασικό σεντερφόρ των Βραζιλιάνων, ο οποίος νομίζω ηλικιακά 21-22, πόσο είναι ο παίκτης City, ο Γκάμπι Χεσούς, του έδωσε την εξής συμβουλή για το Μουντιάλ. Του είπε ότι, κάτσε λίγο να το βρω ακριβώς, να κάνεις, λέει, πολύ σεξ, και αυτό είναι μια, λέει, συμβουλή. Είναι μια συμβουλή, ενώ μια άλλη είναι να πάρεις όσο το δυνατόν, να πάρεις ό,τι μπορείς περισσότερα από τις μέρες άδειά σου, από τα ρεπό σου, κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή, σαν να του είπε να ξεδώσεις στα ρεπό σου, ξέδωσε, κάνε όσο πιο πολύ σεξ μπορείς. Αυτό. Για να σου φύγει και τα λοιπά και στο γήπεδο να είσαι κύριος. Ναι, γιατί του λέει και φυσικά θα πρέπει να είσαι συγκεντρωμένος τις μέρες του αγώνα, έτσι, και κατά τη διάρκεια των παιχνιδιών. Λέει, πιστεύω ότι ο Χεσούς γνωρίζει το τι σημαίνει να αντιπροσωπεύεις, τέλος πάντων, την Βραζιλία. Το τι σημαίνει και το ποδόσφαιρο και τι σημαίνει για τον βραζιλιάνικο λαό. Ναι, ναι. Σε ελεύθερη μετάφραση, το τι σημαίνει να είσαι ο βασικός. Πρόσεξε όμως, εμένα μου αρέσει η τελευταία συμβουλή. Λέει, πρέπει να φτάσει στο παγκόσμιο κύπελο και να σκοράρει ένα γκολ. Να του φύγει το. Να του φύγει το άγχος. Το τέτοιο. Ο Μποναμάς που λέει. Όχι, δεν λέγεται Μποναμάς. Έλα ρε, σε φταί. Να κάνεις σε φταί. Ναι. Αυτό. Το πες, το είπα λαϊκά. Έτσι, είμαι και λαϊκός τύπος. Μιλάμε και του Λιμανιού και του Σαλονιού. Έτσι. Ναι. Και σε πολλές γλώσσες. Αμαλάχι. Οπότε... Λοιπόν, για την Βραζιλία τώρα.
Καταρχάς ο Γκάμπι Χεσούς, ο οποίος είναι 21 ετών και 10 μηνών, δεν είναι ούτε καν δηλαδή 22 ακόμα, έγινε ο 15ος παίκτης, ο οποίος παίρνει το περιβραχιόνιο του αρχηγού. Από τότε, κάτσε λίγο να το δω σωστά, ναι, από τον Ντούγκα. Από τον Ντούγκα το 16 είναι ο 15ος, δηλαδή έχουν αλλάξει 15 αρχηγούς οι Βραζιλιάνοι. Όλοι οι προηγούμενοι έχουν ξεφυλιστεί. Ναι, όποιον ανεβάζουν. Στην προηγούμενη δεν ήταν ο Μαλιάς. Τώρα βλέπουμε. Ο Νταβίδ Λουίς δεν ήταν αρχηγός. Ναι, αυτό ήταν, δεν θυμάμαι. Ξεφυλίστηκε αυτό. Το θέμα είναι ότι πήρε το περιβραχιόνιο με την Κροατία στο φιλικό που έπαιξαν και έγινε ο μικρότερος αρχηγός σε ηλικία που είχε ποτέ η Βραζιλία, έστω και σε φιλικό. Έτσι. Ψάχνω την 23α, δώσε μου δευτερόλεπτα. Θα σου δώσω εδώ μεταξύ στο Παναθηναϊκός Ολυμπιακός κάτι έγινε εκεί με τον Παπα-Νικολάου. Τι θα αυτός ο παίχτης, ρε φίλε, θα μπορούσε βάσει σώματος, βάσει έτσι θέσεις και τα λοιπά, να έχει γίνει πολύ μεγάλος παίχτης. Είπαμε, έμεινε στάσιμο μια χρυσή μετριότητα. Πολλά πράγματα, έμεινε στάσιμο σε πολλά πράγματα. Λοιπόν, για την Βραζιλία. Πάμε να δούμε την 23α της. Λοιπόν, Άλισον, Έντερσον και Κάσιο οι τερματοφύλακες της. Λογικά θα παίξει ο τερματοφύλακας της City, ο οποίος, εντάξει, τον λες και γκαφατζή. Έτσι, τον λες και γκαφατζή. Δεν τον θεωρώ καλό τερματοφύλακα. Στην άμυνα έχει Ντανίλο, Φάγνερ, Μιράντα, ο Τζερομέλ, ο Τιάγκο Σίλβα, ο Μαρκίνιος, ο Φελίπε Λουίς και ο Μαρσέλο. Εδώ νομίζω ότι είναι υπερπλήρης η Βραζιλία με Ντανίλο, Μαρσέλο στα πλάγια, Λουίς Φελίπε, Φελίπε Λουίς, Μαρκίνιος και Τιάγκο Σίλβα οι τρεις. Λογικά ο Φελίπε Λουίς θα παίζει αμυντικό χαφ όπως το συνηθίζει. Έτσι. Δεν νομίζω να το δηλαδή. Μαρκίνιος και Σίλβα λογικά θα πάνε πακέτο. Έτσι όπως παίζουν και στην Παρή. Νομίζω όμως η μεγάλη της δύναμη Κασεμίρο, είναι... Φερνα... Δες τώρα πόσο καλούς κόφτες έχει, έτσι. Κασεμίρο, Φερναντίνιο, Παουλίνιο. Έτσι. Ναι. Ο οποίος Παουλίνιο φτιάχνει και παιχνίδι. Καλά, Κασεμίρο, τρομερός κόφτης, Φερναντίνιο, το ίδιο ένας box to box. Ο Ντάγκλας Κώστα για πλάγια. Ο Φρεντ και αυτός πολύ καλός παίκτης στα χαφ, στον άξονα. Ο Κοουτίνιο, ο οποίος λογικά θα παίζει πλάγια. Ο Βίλιαν στα πλάγια και ο Ρενάτο Αγκούστο. Ένα ταλέντο τον οποίο ακόμα τον περιμένουμε και αυτός για τον άξονα ή και πλάγια. Και τώρα μπροστά έχει Νεϊμάρ, Γκάμπι Χεσούς, Φιρμίνο και τον Τάισον, ο οποίος λογικά θα είναι η αλλαγή, αλλά η τριπλέτα είναι αυτή. Νεϊμάρ, Χεσούς, Φιρμίνο. Καλή τριπλέτα. Μόρδαν καλή. Ναι, ναι, απλά δεν έχει, ρε παιδί μου, αυτό που λέμε. Αυτό που θα κάνει πρακτικά το βαρύ ο Φιρμίνιο και ο Νεϊμάρ θα κάνουν ό,τι κάνουν στις ομάδες τους. Θα είναι δηλαδή περιφερειακή επιθετική που λέμε. Και θα έχει κορυφή τον Γκάμπι Χεσούς σε μια τριπλέτα η οποία, ρε παιδί μου, δεν θα επιχειρήσει πιο πολύ να ζαλίσει τις άμυνες παρά να πάει, ξέρεις, με τα μπούνια που λέμε. Πιο πολύ δηλαδή. Είναι το βραζιλιάνικο ποδόσφαιρο όμως. Πότε έπαιξε η Βραζιλία με το βαρύ το φόρο. Δεν τη θυμάμαι ποτέ να έχει παίξει με βαρύ φόρ τη Βραζιλία. Ναι. Δηλαδή παραδοσιακά, αν το σκεφτείς, από το 1994 και μετά που εγώ τουλάχιστον παρακολουθώ τα Μουντιάλ, έτσι, η φόρ της, ακόμα και όταν ήταν 4-4-2 το σύστημα κτλ., ήταν κοντή με την μπάλα κάτω και γενικότερα έτσι αυτό που λέμε μπαλαδόφατσες, τριπλαδόρι, ταχύς. Δεν πολύ κουράζανε την μπάλα, ας πούμε. Καλά, εντάξει, όταν εννοώ βαρύ φόρο, εννοώ ένα παίκτη, ρε παιδί μου, που θα μπορεί να σπάει την μπάλα δεξιά-αριστερά. Τέλος πάντων, θα παίξουν προφανώς ένα μοντέρνο ποδόσφαιρο. Αυτό. Με την μπάλα κάτω και οι παίκτες θα πιέζουν πάρα πολύ ψηλά. Όπως θα μπορούσε αυτή την ομάδα να την κουτσάρει και ο Γουαρδιόλ. Αν. Θα πω εγώ. Καταρχάς, εντάξει, πόσοι παίκτες έχουν περάσει από τα χέρια του. Ναι, από Μπαρσελόνες και. Να σου πω ποιο είναι το δυνατό τη σημείο. Είναι τα χαφ. Και ένας από τους λόγους που η Βραζιλία για μένα είναι φαβορή σε αυτό το Μουντιάλ είναι ότι έχει εξαιρετική για ίσως τόσο, τόσο αξιόπιστη μεσαία γραμμή. Είχαμε αρκετό καιρό να δούμε. Και η αλήθεια στη Βραζιλία. Εν αντιθέση με την Αργεντινή, δεν είχαμε και πολλά έτσι, παρατράγουδα από το ποιους έμειναν επιλογή, έξω. Ναι. Γιατί είναι και εκεί. Σελεσάω, καταρχάς... Σε συνήθως αυτός που μένει απ' έξω. Είναι και ο καλύτερος παίκτης της ομάδας του Μουντιάλ. Γιατί με το που χάσεις άμα τον είχαμε για αυτό να... Και παίρνω πάσα από τον εαυτό μου
Και πάμε Αργεντινή. Πάμε Αργεντινή. Ο LeBron James. Έτσι. Πετάω την μπάλα στο ταμπλό και καρφώνει. Ο Σανπάολο άφησε έξω τον Ικάρντι. Μάλιστα. Το αρχικό του σύντερο πίσω έχει κάνει καταπληκτική χρονιά. Έχοντας 29 τέρματα στη Σέρια. Στη Σέρια τα βάλε. Δεν τα βάλε, φίλε Σανπάολο, στη Γαλλία. Έτσι, ούτε στη Γερμανία. Στην Ιταλία τα βάλε. Μάλιστα. Έτσι, και μάτωσε για να τα βάλει. Απλά θα πω κάτι άλλο. Παίζει. Είμαι σίγουρος 1000% ότι παίζει. Ότι να έμεινε έξω, όχι από άποψη επιλογής προπονητή. Όσο ότι ήθελε να πάρει προφανώς μια φουρνιά παικτών Χ και μάλλον ο Ικάρντι. Δεν ξέρω, πρόσεχε τι γίνεται. Πρόσεχε τι γίνεται τώρα. Η Αργεντινή έχει τερματοφύλακες τον Ρομέρο και τον Καμπαγέρο, οι οποίοι και οι δύο είναι αναπληρωματικοί στις ομάδες τους, σε United και Chelsea αντίστοιχα. Και έχει και τον Αρμάνι, όχι τον Τζόρτζιο. Αυτός είναι ο Φράνκο Αρμάνι της River Plate. Αρμάνι από τα Λίντλ. Παίκτης δηλαδή χωρίς παραστάσεις. Σε υψηλό επίπεδο. Έτσι. Και όταν εννοώ υψηλό επίπεδο, εννοώ καλά πρωταθλήματα ευρωπαϊκά και Champions League. Ναι. Στην άμυνα έχει τον Μερκάδο της Σεβίλης, τον Ανσάλντι της Τωρίνο, ο Ταμέντι από City που λογικά θα είναι και ο βασικός, ο Φάτζιο της Ρώμα, καλή χρονιά έχει κάνει ο Φάτζιο, δίπλα στον Μανουέλ. Ο Ρόχο. Τον έχει κάνει μάγκα ο Κωστάκης. Μάρκος Ρόχο της United, ο οποίος δεν έπαιξε φέτος τόσο πολύ στη United. Όχι. Ο Ταλιαφίκο του Άγιαξ και ο Μάρκος Ακούνια της Sporting. Δηλαδή, δεν έχει καλή αμυντική γραμμή. Κλαίνε και οι Ρέγκες. Και να πω και κάτι. Κλαίνε και οι Ρέγκες στην άμυνα. Είναι ένας από τους λόγους που σε Μουντιάλ. Βέβαια, μπορεί να παίξει ο Μαστσεράνο, έτσι, ο οποίος ναι, μεν παντού σε όλη την καριέρα παίζει αμυντικό χαφ. Και μόνο ο Γουαριόλα τον έβαζε center back. Θεωρητικά μπορεί να παίξει. Εντάξει, αλλά έτσι, να σου πω κάτι. Ένα παίκτη ο οποίος λείπει από το top επίπεδο. Δεν ξέρουμε σε τι κατάσταση είναι. Ναι. Δεν βλέπω Κινέζο. Πού παίζει την Κίνα, παίζει. Δεν βλέπω το Κινέζικο πρωτάθλημα, ξέρω σε τι κατάσταση είναι. Έτσι. Άρα πάμε στα χαφ. Είναι πολύ αδύναμη η αμυντική γραμμή της Αργεντινής. Πολύ αδύναμη. Μασεράνο από μια αμά στην Κίνα. Ναι. Δεν την αναφέρω. Δεν έχει αξία να την αναφέρω. Λοιπόν, ο Λούκας Μπίλια της Μίλαν, ο Εντουάρδο Σάλβιο της Μπενφίκα, ο Σέλσο της Paris Saint-Germain, ο Έιβερ Μπανιέγα της Σεβίλης, ο Λανσίνη από την West Ham, ο Μάξι Μέτσα της Ιντεπεντιέντε, ο Άγχελ Ντι Μαρία στα πλάγια της Παρί και ο Κριστιαν Παβόν της Μπόκα Ζούνιος. Ναι, περίεργη ομάδα με παίκτες, νομίζω η στάρα αυτής της ομάδας, εντάξει, είναι ο Ντι Μαρία προφανώς και ο Μπανιέγα και οι δύο βρίσκονται σε πτωτική πορεία θεωρητικά της καριέρας, δηλαδή είναι στο πικ της καριέρας τους. Αλλά είπαμε, αυτά τα τουρνουά. Την Αργεντινή θα την παίξει μόνο σαν redeem. Ότι θέλουν να κάνουν δηλαδή την εξηλίωση. Πας όμως σε φίλες στην κορυφή. Έτσι, στους επιθετικούς και έχει. Γι' αυτό και άφησε έξω τον Ικάρντι. Έχει Λίο Μέση, Πάολο Ντιμπάλα, Γκονσάλο Ιγουάιν, Σέρχιο Αγουέρο. Ναι. Και μεταξύ μας τώρα είχε να διαλέξει μεταξύ Ιγουάιν και Ικάρντι. Γιατί ήθελε να έχει έναν πιο. Έναν επιθετικό ο οποίος παίζει με πλάτη. Γιατί Μέση, Ντιμπάλα, Αγουέρο είναι παίκτες. Γρήγοροι, με την μπάλα στα πόδια, δεν είναι αυτό που λέμε παίκτες για να σπάνε την μπάλα. Έτσι. Και ίσως τον Ικάρντι, ο Σανπάολο δεν τον διάλεξε για λόγους πώς το λένε, σχέσεων με τους υπόλοιπους παίκτες, αποδιοτηρίων. Αυτό λέω. Μάλλον για λόγους αποδιοτηρίων. Προτίμησε να πάρει την μπάλα και η Γκουαϊν που είναι μαζί στη Γιούβε. Εντάξει, ότι η μπάλα έχει πολύ καλές σχέσεις. Προτίμησε να πάρει Αγουέρο και Μέση κολιτάρια. Που είναι κολιτάρια. Ναι. Μάλλον δηλαδή παίξανε τέτοια. Σου λέει, πάρω δύο κολλητού να του βάλω στα δωμάτια μαζί. Κοίταξε, να κλείσω τα δωμάτια γιατί τον Ικάρντι δεν τον βάλω. Και γκρίνια, και γκρίνια. Γιατί σκέψου τώρα να μην πέσει. Να, ναι, κατάλαβε. Ναι. Δηλαδή σε ένα μουντιάλ, σε ένα τουρνουά 9 παιχνιδιών, όσο να πει. Τον Ιγουάιν του πετά και πλάγια και του λε. Χώσει και ένα κλωτσίδι. Έτσι. Τον Ικάρντι δεν τον. Ναι, είναι μόνο για φόρο. Είναι μόνο ο Ικάρντι θα παίξει στη μετά μέση εποχή στην Αργεντινή. Λοιπόν, τώρα. Αν παίξει. Πάμε Ισπανία. Πάμε και Ισπανία. Λοιπόν, στην Ισπανία το όνομα που έμεινε απ' έξω και έτσι έκανε μπαμ ήταν του Άλβαρο Μωράτα. Θα δούμε το γιατί. Καταρχάς, ο προπονητής της Ισπανίας ποιος είναι? Ο Λουπετέγκη. Είναι προπονητής μικρών ομάδων στην Ισπανία πολλά χρόνια. Και για να το γνωρίζει και ο κόσμος. Δεν είχε πάει και στην Πόρτο τα τελευταία χρόνια. Ήταν στην Πόρτο μέχρι πέρυσι που πήρε τον Κονσεϊσάο. Και ανέλαβε. Ανέλαβε ένας προπονητής όπου όλους αυτούς τους είχε στις μικρές ομάδες. Πώς τα λένε, στους Ολυμπιακούς Αγώνες, στα Άντερ 21. Γενικότερα έχει πάει σε όλα τα επίπεδα των μικρών εθνικών ομάδων. Αν δεν κάνω λάθος, ήταν πρώην τερματοφύλακας ο Λουπετέγκη. Νομίζω. Okay. Δεν τον θυμάμαι σαν ποδοσφαιριστή. Εγώ τον έμαθα
την Πόρτο. Έτσι, γιατί έλεγα ποιος είναι αυτός ο τραχανοπλάγιας που μας φέρανε. Και ήταν θέμα βιογραφικού σε εξέλιξη ποδοσφαιριστών. Έτσι, κάτι που ταιριάζει κιόλας στο πορτογαλικό πρωτάθλημα. Επίσης, έμειναν έξω ο Φάμπρεγκας, ο Πέδρο και ο Αλόνσο. Εδώ νομίζω ότι ουσιαστικά σνόμπαρε όλη την ισπανική Τσέλσι. Μάλιστα. Έτσι, ο Ομοσπονδιακός. Και πάμε να δούμε ευθύς αμέσως τους 23. Ο Κέπα, ο Ντεχέα και ο Ρέινα σε μια καλή τριπλέτα από την άψη ότι ο Ντεχέα θα παίζει βασικός. Έχεις και έναν έμπειρο Ρέινα. Έχεις και ένα τρίτο που τον έχεις απλά στον πάγκο για να χειροκροτάει και να δίνει στις προπονήσεις των τερματοφυλάκων. Πετάει την μπάλα. Ναι. Έχει Αλάμπα, Πιλικουέτα, Καρβαχάλ, Νάτσο, Μονρεάλ, τον Οντριοθόλα, τον Πικέ, τον Ράμος στην άμυνα. Έχει Ίσκο, τον Τιάγκο της Μπάγεν, τον Μπουσκέτς, τον Σίλβα, τον Ινιέστα, τον Νίγκεθ, τον Κόκε και τον Ασένσιο. Όχι Ασένσιο, μπορεί να τον πεις και εξτρέμ, έτσι. Ασένσιο Άσπας, Ιάγκο Άσπας, Κώστα, τον Ροντρίγκο και τον Λούκας Βάσκεθ της Ρεάλ Μαδρίτης. Τώρα δηλαδή πάει ουσιαστικά με ένα Διέγο Κώστα να παίξει, ο οποίος διανύει είναι περίοδο τεφορμαρίσματος, γιατί και στην Ατλέτικο πήγε, δεν μπορούσε να κάνει διαφορά, δεν ήταν κακός, δεν μπορούσε να κάνει διαφορά. Όχι. Στην Τσέλσι και τα προβλήματά του με τον, με τον Κόντε, έχασε πολύ μεγάλο μέρος της χρονιάς. Γενικά είχε, είναι ένας... Βέβαια, έτσι, οφείλει να δείξει πράγματα ο Βραζιλιάνος. Διέγο Κώστα. Γιατί να τα θυμόμαστε αυτά. Βραζιλιάνος. Είχε πρόταση και από τη Βραζιλία και από την Ισπανία και ο ίδιος επέλεξε την Ισπανία για να παίζει. Όχι, γενικά δεν ξέρω γιατί. Μάλλον γιατί ήθελε να πάρει τρόπαια. Από τότε που πήγε στην Ισπανία. Δεν έχει πάρει τίποτα. Η Ισπανία είναι κλάφτα χαράλα. Κατάρα. Αλλά τώρα πας με τον Ιάγκο Άσπας, ρε φίλε. Τι παραστάσεις έχει ο Άσπας να πούμε στη Θέλτα. Τέλος πάντων. Ναι. Είναι μια Ισπανία η οποία. Από τις πιο αδύναμες Ισπανίες, θα έλεγα. Ναι, ρε φίλε, αλλά τώρα δες, όταν κατεβαίνεις να πούμε. Με ένα μόνο Σίλβα... η μεσαία γραμμή της είναι top class. Μόνο ναι, η μεσαία είναι η Ισπανία γραμμή όμως, κατάλαβες. Δηλαδή θα πάει να παίξει δεν τη φιλοσοφία. Δεν την παίζεις με κατοχή μπάλας. Δεν την πας αμελητέα δύναμη, αλλά παρόλα αυτά δεν νομίζω ότι θα μπορέσει να. Δεν θα περάσει τα ημιτελικά. Να το πω έτσι. Για τρίτο φαβορί πάντως. Είναι τρίτο φαβορί. Εγώ φαβορί θεωρώ ότι είναι πολύ ψηλά στις στοιχηματικές. Έτσι, δεν πιστεύω ότι έχει το mentality, ας πούμε, κτλ. Εντάξει, ένα Ινιέστα δεν φέρνει την άνοιξη. Όχι, εγώ το είπα για τον Ινιέστα, γιατί είναι φίλε το τελευταίο του τουρνουά, από αυτήν την άποψη. Εντάξει, έχουν περάσει παίκτες και παίκτες. Ξέρεις τι, αυτά απλά, αυτά τα τουρνουά είναι και αυτό που λες. Μια απόδειξη. Ναι, αλλά έχουν όλοι πράγματα να αποδείξουν, ρε φίλε. Απάει η εφορία. Ο Μέση έχει να αποδείξει πολλά. Αυτό, εντάξει. Στην τελική τελική ο Ινιέστα έχει πάρει. Καλά, δεν έχει να αποδείξει. Έχει πάρει και γιούρο. Απλά για τον Ινιέστα είναι αυτό που λέμε το κύκνιο άσματος. Έτσι. Εντάξει. Ναι, δεν είναι. Δεν νομίζω ότι είναι για ημιτελικά Ισπανία. Θυμάσαι τη Γαλλία που είχε φτάσει στον τελικό με την Ιταλία. Που ήταν όλοι μπαρμπάδια στα τελευταία του. Ήταν το τελευταίο μάτσο του Ζιντάν. Και του πήρε ο Ζιζού από το χεράκι και του πήγε. Το θυμάσαι. Κανένα δεν περίμενε ότι θα φτάσει τελικό. Εντάξει. Ούτε και την Ιταλία βεβαίω. Αλλά ειδικά τη Γαλλία. Ποτέ μιλέ ποτέ. Εντάξει, είπαμε. Γι' αυτό και όλο το βλέπουμε. Φίλα, άμα ξέραμε τα αποτελέσματα από πριν. Κάνουμε τα προγνωστικά μας. Κάντε και εσείς τα προγνωστικά σας. Λοιπόν, τώρα πάμε σε διαλυματόπουλο. Βέβαια, γιατί φτάσαμε και μισή. Αλλά με το που θα γυρίσουμε από το διάλειμμα. Δώσε μου δευτερόλεπτα. Ναι. Θέλω να δούμε λίγο την 23η της Γαλλίας. Και μέχρι να τελειώσει το μπάσκετ, το τρίτο δεκάλεπτο. Να μείνουμε λίγο. Έχει 26 δευτερόλεπτα ακόμα. Είναι στο συν 3 ο Ολυμπιακός και έχει κατοχή μπάλας. 23 βολές για τον Παναθηναϊκό. Βλέπω έχει βάλει 14 και 18 20 για τον Ολυμπιακό. Σαφώς πιο συγκεντρωμένος ο Ολυμπιακός, έτσι. Ποιος και να χάσει μένα τον πηγαίνει τίποτα, έτσι. Είναι το πρώτο μάτς, συνήθως... Αλλά άμα κάνει το break θα έχει ενδιαφέρον break, τελική. Ναι, θα break, ενδιαφέρον τελική. Τα break πάντα γίνονται εκεί όπου εκεί που ο κυπεδούχος έχει το άγχος, το μεγάλο, έτσι. Και το πρώτο μάτς πάντα είναι το πιο, έτσι, δύσκολο για τον κυπεδούχο. Όπως έκανε το break ο ΠΑΟΚ χθες. Μεγάλο break, μεγάλο break. Σε μια σειρά που δεν έχει τόσο... Δεν έχει νόημα, αλλά ξέρεις τι, φάνηκε εκεί η διαφορά ψυχολογίας και η έλλειψη εμπειρίας, αν θες, από το Προμηθέα. Έτσι, σε αυτό το break. Γιατί είχε καλή ομάδα ο Προμηθέας.
Έτσι νομίζω οι δύο ομάδες είναι πολύ κοντά σε βάση αξίας ρόστερ. Και φάνηκε ότι στις κρίσιμες στιγμές τέλος πάντων λειτουργήσε έτσι αυτή η ψυχραιμία. Η λίγο μεγαλύτερη ψυχραιμία και η ανετήλα. Λοιπόν, ο φίλος σου, Χρήστο, έχουμε χορηγό ΟΡΑΣ. Αν είναι ωραία. Οπότε πάμε στο χορηγό ΟΡΑΣ, πάμε και στο διάλειμμα και θα επιστρέψουμε μετά με την 23η Γαλλία. Και τον Didier Deschamps, έτσι που είναι δικός μου προσωπικός που λένε σαν προπονητής. Εμένα σαν παίκτης ήταν, φίλε. Σαν και σαν παίκτης. Τρομερό χαφ. Τρομερό χαφ. Καταρχάς έχει πάρει με τρεις ομάδες. Είχε πάει τελικό, δεν το πήρε. Τελικό, δεν το πήρε. Είχε πάει με Juve τα τρία μαζεμένα. Είχε πάει με τη Μονακό, θυμάμαι που δεν έπαιξε. Είχε πάει με τη Βαλένθια. Μάλιστα. Όπου δεν μπόρεσε να το πάρει. Με ποια άλλη ομάδα πήγε. Είναι πάντως. Έλα και με άλλη μία είχε πάει, ρε, εσύ. Είχε πάει νομίζω 8 τελικούς ο Didier Deschamps Champions League. Αλλά νομίζω είχε πάρει 2. Θα το ψάξω το διάλειμμα και ωραία, θα επανέλθω. Ωραία. Με κατευθείαν. 51-59 Ολυμπιακός με τρίποντο προηγουμένως του Στιέρνιεξ, πώς το λένε αυτό το. Στριλιανιεξ. Αυτό το παλικάρι αυτός, να πούμε. Ότι μας έχει μπερδέψει φέτος. Με το γλωσσοδέκτο. Ραχίμ Στέρλινγκ θα το λέμε. Στέρλινγκ, σωστό. Έτσι. Ένα Στέρλινγκ θα λέμε να τελειώσουμε. Ένα τριποντάκι. Είναι στο σύνο 8 Ολυμπιακός, ο οποίος από τη στιγμή που πήρε κεφάλι εκεί τέλος δεύτερης περίοδου, συνεχίζει να βρίσκεται μπροστά. Έχει 6 και 54 δευτερόλεπτα για το τέλος του αγώνα. Στο σύν 8, μια βολή τώρα του Σίγκλετον θα την επαναλάβει ο Αμερικανός, γιατί μπήκαν πολύ νωρίτερα οι παίκτες του Ολυμπιακού. Εύστοχη, 52-59. Να δούμε και τη δεύτερη και να πάμε στα θεματάκια μας ξανά. Να έχουμε έτσι και μια ενημέρωση. Έτσι, στην τελική της Α1 είναι, παρότι κράζουμε για το γεγονός ότι οι δύο τους ενδιαφέρονται μόνο για αυτά τα παιχνίδια. 53-59, βλέπω και τον Μπόγρι μέσα. Πω. Μεγάλες στιγμές. Ζούμε μεγάλες στιγμές. Ζει μεγάλες στιγμές στο ελληνικό μπάσκετ. Όπου στους τελικούς Α1 βρίσκεται ο Μπόγρης. Με τις μπογρίτες του, έτσι. Έτσι δεν λέγονται τα. Οι μπογρίτες και οι κοπρίτες. Οι μπογρίτες είναι τα τούβλα που πετάει. Κατάλαβα. Ναι. Έτσι. Νομίζω αυτά τα. Στην Ισπανία τα βγάλανε. Οι Ισπανοί δεν ξέρουν τι είναι στην Μπόγρης. Δεν πέρασε μπάλα. Για να δούμε. 53-59 στο συνέχιο Ολυμπιακός. Ο οποίος μάλιστα, από ό,τι βλέπω, δες λίγο τα φάουλ. 5-0 είναι τα φάουλ στην τελευταία περίοδο. Βρισκόμαστε 6-26 πριν το τέλος και ο Παναθηναϊκός ήδη σουτάρει βολές, ενώ δεν έχει χρεωθεί ούτε ένα φάουλ. Μάλιστα. Ωραία πράγματα, έτσι. Ενώ βλέπω 15-7 τα καλάθια από δεύτερη ευκαιρία. Να το σπάει ο γλωσσοδέτης. Στρέλνιξ. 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 Αυτό. Αυτός. Στρέλνιξ. Έτσι. Όπως λέμε New York Knicks. Στρέλνιξ. Ναι. Στρέλ. Ναι, Στρέλνιξ. Στρέλνιξ. Α, δεν είναι δηλαδή Ράχιμ Στρέλνιξ. Στρέλ. Βλέπει την μπασκέτα γιατί το σίδερο το έχει ταράξει. Δηλαδή, άμα έχει το σίδερο φωνή σήμερα. Είναι πετάρας. Τόσα τρίποτα που έχει σουτάρει στο σίδερο, 2,5 μίρια ρε φίλε το χρόνο, δεν τα δώνεις. Έτσι. Τι να κάνουμε. Άμα τάξεις, τα δώνεις. Γιατί έρχεται ο καλλιτέχνης σου δώνει την ψυχή του. Άμα τάξεις, τα δώνεις. Πάμε να δούμε τον Didier Deschamps. Γαλλία. Που είπα για στη Μονακό, ήταν προπονητής. Ναι, ήταν μόλις είχε σταματήσει. Του Γιουλί και του Μουλέντες. Ναι, μόλις είχε σταματήσει. Και του Ζίκου. Την καριέρα του και είχε γίνει προπονητής της Μονακό. Μπράβο. Και το ένα που ξεχάσαμε ήταν αυτό που λέγαμε το προηγούμενο Σουκού. Της Μαρσέη, ναι, εντάξει. Που με τη Μαρσέη. Είναι ο μικρότερος αρχηγός σε ηλικία που έχει σηκώσει. Πήγε 3 με τη Γιούβε και πήγε και 1 με την Βαλένθια. Ένα με το 2001. Έτσι, είχε πάει, δεν έπαιξε βέβαια στον τελικό, αν θυμάμαι καλά. Δεν τον είχε βάλει ο Έκτορας ο Κούπερ. Μάλιστα. Δηλαδή θα βρει. Μπορεί να διασταυρωθεί με τον τελευταίο του προπονητή. Σωστό. Ο τελευταίος του προπονητής ήταν ο Κούπερ. Είδες πως τα φέρνει ζωή. Οι 23 που διάλεξε ο Deschamps, να δούμε ποιους δεν διάλεξε πρώτα που ακούστηκαν έτσι άσχημα, ήταν ο Αντωνί Μαρσιάλ της United. Ορθώς νομίζω. Σε σχέση με αυτούς που έχει. Ναι, μέτρια σεζόν. Και δεν ήταν και βασικός. Ακριβώς. Και άφησε και τον Λακαζέτ, ο οποίος έκανε καλή σεζόν με την Arsenal. Αλλά τώρα πάρεις τον πέμπτο τον επιθετικό του πέμπτου. Ενώ μπορείς έχεις μια πληθώρα από. Λοιπόν, δες τώρα τι έχει. Έχει Αρεολά, Γιορίς, Μανταντά. Καλή τριάδα. Λογικά πιστεύω ο Γιορίς θα παίξει. Έχει τον Λούκας Ερνάντες, τον Κιμπεμπέ, τον Μεντί, τον Παβάρ,
τον Αντίλ Ραμί, Σιντιμπέουμ Τιτί και Βαράν. Οι δύο τελευταίοι λογικά θα είναι οι δύο βασικοί σέντερμπακ. Τώρα... Καλή σέντερμπακ και οι δύο. Έτσι. Ειδικά ο ένας στην Μπάρτσα, ο άλλος στην Ρεάλ Μαδρίτης. Στα χαφ έχει Εγκολό Καντέ, Ματουιντή, Ενζονζή, Πογκμπά και Τολισσό. Μηχανάκια όλοι. Όλοι μηχανάκια. Και το τρέξιμο δεν το έχουν τίποτα. Μπροστά έχει τον Ντεμπελέ, έχει τον Φεκίρ, έχει τον Ζιρού, τον Γκριεσμάν, τον Λεμάρ, τον Εμπαπέ και τον Τοβέν. Λογικά η τριάδα θα είναι Γκριεσμάν στην κορυφή και Ντεμπελέ, Εμπαπέ στα πλάγια. Ναι. Μια χαρά. Μιλάμε τώρα για τριάδα επιπέδου... η οποία μπορεί να παίζει μια δεκαετία μαζί. Άνετα. Έτσι, δηλαδή μιλάμε τώρα, είναι όλοι τους κάτω από τα 25. Ναι. Καταπληκτική ηλικία. Έχει και ένα Ζιρού που μπορεί να τον βάλει μέσα. Κλασικό Ζιρού, ιδανικό για αλλαγή. Έτσι, για αλλαγή. Να κουράσει του αμυντικού, να σπάσει καμιά μπάλα, να κάνει κανένα γυριστό σουτάκι. Αυτό, εντάξει. Αυτό, μια ατσαλάκο το σταμπί, με το μουσάκι του περιποιημένο, το μαλάκι. Ο Ζιρού είναι, θα μπορούσε άνετα να είναι ηθοποιό. Ναι, αντί για ή τραγουδιστή. Ναι, μαζί το πάνω. Λοιπόν, πρόσεχε τώρα. Δε τώρα ποιοι είναι stand-by. Μπενγεντέρ. Εκπληκτική χρονιά κι αυτό. Κομάν. Και αυτός, ο Κοστίλ, ο Ντεμπουσί, ο Ντίνιε, ο Λακασέτ, ο Μαρσιάλ που είπαμε που μείναν έξω, ο Ραμπιό, ο Μαμαντού Σακό, ο Σίσοκο και ο Ζουμά. Και ο Ζουμά, πραγματικά είναι... Δηλαδή και ποιο να πρωτοπάρεις. Ναι, βγάζεις άλλη μια εντεκάδα. Άνετα. Καλή εντεκάδα. Ναι. Δεν σου λέω ότι το παίρνει, αλλά μια καλή εντεκάδα τη βγάζεις. Φοβάμαι πολύ τις προσωπικότητες εκεί. Η προσωπικότητα είναι στον πάγκο. Ευτυχώς, δυστυχώς για τη Γαλλία. Δηλαδή δεν έχει. Εγώ φοβάμαι τον Πογκμπά. Ο οποίος έχει μια φτωτική πορεία. Αυτό ήθελα να πω. Είναι παίκτης ο οποίος μπορεί να την κάνει την ομάδα ρδέλο. Να το πω έτσι. Δεν είναι. Ξέρεις τι. Ουσιαστικά θα είναι ο παίκτης. Με τη Man U φέτος. Θα είναι ο παίκτης που θα δημιουργεί. Εντάξει. Γιατί όλοι οι υπόλοιποι, δηλαδή βλέπε Καντέ, Ζονζή κτλ. Και ο Ματουιντή, είναι κόφτες. Ο Πογκμπά λογικά θα παίξει δεκαράκι. Ένα δεκαράκι. Εξαράκι, ναι. Δεκαράκι. Ο παίκτης δηλαδή μπροστά από τους κόφτες. Ναι. Εκεί είναι το. Δηλαδή δεν θα έχει το άγχος που είχε στην United που τον έβαζε ο Ζωζέ κόφτη πρακτικά μαζί με ακόμα έναν. Όχι. Με το Μάτιτς ας πούμε. Για να βάλει μπροστά του τον Ερέρα. Θα είναι πιο ελεύθερος. Εκεί θα φανεί γιατί είναι δίκοπο. Είναι παίκτης. Και στη Juventus φαίνονταν αυτό. Είναι παίκτης ή του ύψους ή του βάθους. Είναι αλήθεια. Ενώ ξέρει καντάρια μπάλα, δεν ξέρω, είναι θέμα χαρακτήρα. Φημολογείται επιστροφή στη Juve, ξέρεις. Εμένα μου κάνει, αλήθεια θα το πω, είναι ο Γάλλος Μπαλοτέλη. Ναι, ισχύει. Δηλαδή παίκτης που ξέρει καντάρια μπάλα, παίκτης που μπορεί να σε πάρει το χεράκι. Αλλά και ο χαρακτήρας είναι... Και μπορεί να σε διαλύσεις. Είναι ασταθής. Ακούγεται επιστροφή στη Juve για τον Πολ Πογκά. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν τον δώσει United. Αν τον θέλει η Juve. Δύσκολα. Η Juve σίγουρα τον θέλει. Δύσκολα να τον δώσει η United. Δύσκολα. Λοιπόν, και πάμε και στην Αγγλία για να κλείσουμε έτσι τα ρόστερ των φαβορί βασικά. Τώρα δεν είναι νόημα να κάτσουμε με Πορτογαλίες και όχι, εντάξει. Ο Φερνάντο Σάντος πήρε Μπρούνο Άλβεζ, φίλε. Στα 30 πόσα? Δεν ξέρω. 37. Ξέρω εγώ πόσο είναι. Μπορεί να είναι μεγάλο και ο Σάντος. Μπορεί να είναι μεγάλο. Δεν σταμάτησε ο Μπρούνο. Αυτό έπαιζε. Όταν έπεσε ο Μπρούνο, εγώ δεν είχα τρίξει τι μασχάλε. Ο Μπρούνο Άλβες έπαιζε δανεικό στην ΑΕΚ του Φερνάντο Σάντος και του Μάκαρου. Του Μάκη του Ψωμιάδη. Σκέψου. Σκέψου. Όχι του Μάκη, του Ντέμι. Στον Ντέμι ήταν. Στον Ντέμι ήταν. Ναι, ήταν την επόμενη, τη δεύτερη φορά. Θέλω, εγώ θυμάμαι ότι τον είχε δανεικό από την Πόρτο. Το 2006. Τον είχε δανεικό από την Πόρτο. 12 χρόνια πριν, το 2006. Και δεν ήταν και μικρό, ήταν 23-24 τότε. Το δούμε. Το ψάξουμε γι' αυτό. Αλλά. Αγγλία, ναι. Με Southgate. Άφησε έξω τον Χαρτ. Για μένα κακό. Αυτόν τον Χαρτ, φίλε. Θα κλαίνε, θα κλαίνε τότε... οι Άγγλοι. Θα κλαίνε οι Άγγλοι, γιατί να σου πω κάτι. Τον Χαρτ όλοι τον βρίζουν. Δεν έχει κανένα το μεταξύ καμιά λούμπα τεράστια. Ακριβώς. Δηλαδή δεν είναι ο Λόρις αυτός ο Λόρις Κάριους. Φάγατε στη μάπα δεκαπόσα χρόνια το σήμαν. Το σήμαν και σας χαλάει ο Χαρτ. Έτσι. Επειδή δεν βγήκε ο Γουαρδιόλα. Δεν τον ήθελε. Και δεν τον ήθελε και τον έδιωξε. Είδα και αυτός που πήρε ο Γουαρδιόλα τι κάνει. Ναι, και πραγματικά. Ο Μπράβο, πραγματικά δηλαδή. Δηλαδή είναι ένας παίκτης ο οποίος πραγματικά πρέπει να έχει την αφήσα του Γουαρδιόλα στο δωμάτιό του και να πετάει βελάκια γιατί πρόσεξε χωρίς να έχει κάνει λούμπα. Του
κατέστρεψε την καριέρα. Του κατέστρεψε την καριέρα, ρε φίλε. Τον έστειλε στην Τωρίνο. Τον έστειλε να παίζει. Και φέτο στη West Ham, δηλαδή. Δηλαδή σε λίγο θα παίξει. Τι να πω τώρα. Θα παίξει και στο Λεβαδιακό σε λίγο, ρε φίλε. Κρίμα το παλικάρι. Δεν είναι, είναι καλό τερματοφύλακα. Εντάξει, είναι παλιά σκοπή. Αλλά είναι καλό τερματοφύλακα. Δεν είναι τόσο. Όχι, είναι ρε φίλε. Και είναι μόλι 31 χρονών. Τι να λέμε τώρα. Δεν τον άφησε. Τέλο πάντων. Καλή χρονιά δεν έκανε. Αλλά τώρα όταν βλέπω τριάδα με Μπάτλαντ, Πίκφορντ και Νικ Πόπ, ένας από αυτούς θα την κάνει τη λαλακία. Άνετα. Στο μάτς το οποίο καταρχάς, θα το χάει συγγνώμη, η Αγγλία. Δες λίγο τον Τζόρνταν Πίκφορντ. Έχει φάτσα ο Πίκφορντ για ποδοσφαιριστής. Το πιθανότερο είναι να τον δει σε κάποια pub να πίνει μπύρες και να παίζει darts στη γωνία. Άσλι Γιάνγκ. Αγέραστος πραγματικά Γιάνγκ. Εναι. Λοιπόν, Γκάρι Κέιχιλ, η έκπληξη που, που τον θυμηθήκανε. Τζον Στόουνς, ο Τρίπιερ, ο Κάιλ Βόκερ, ο Ντάνι Ρόουζ, ο Ντέλφ, ο Μαγκουάιρ, ο Φιλ Τζόουνς και ο Αλεξάνδερ Άρνολτ. Είναι οι παίκτες στην άμυνα που επέλεξε η Εθνική Αγγλίας για φέτος. Στο κέντρο, ο αρχηγός της Λίβερπουλ, ο Τζόνταν Χέντερσον, ο Ντέλε Άλι που είναι νομίζω το ατού, ή μάλλον ο παίκτης που μπορεί να κάνει το μεγάλο μπαμ το κρυφό, αντικειμενικά, ναι. Ο Λόφτους Τσίκ, ο Λίνγκαρτ και ο Έρικ Ντάιερ. Ενώ στην επίθεση, για πρώτη φορά η Αγγλία έχει μια σοβαρή επίθεση, μπορείς να το χαρακτηρίσεις, ναι. Και έτσι. Γιατί έχει παίκτες, με Βάρντι, Κέιν και Στέρλινγκ να είναι η πρώτη. Έχει σταθερά scorers, δηλαδή ναι. Αυτοί οι παίκτες σταθερά βάζουν αρκετά τέρματα στην Πρέμιερ. Δηλαδή, Ντάνι Γουέλμπεκ που φαντάζομαι ότι θα είναι στο βάθος του πάγκου, Ράσφορντ που φαντάζομαι ότι θα είναι αλλαγή. Αλλαγή της αλλαγής, έτσι. Ναι. Και λογικά θα παίζει ο Στέρλινγκ με τον Κέιν και αλλαγή το Βάρντι. Κάτι κάπως τέτοιο έτσι. Θα γίνεται. Έτσι. Ναι. Αλλά έχει το Βάρντι μετά το 60 σε περίπτωση που ένας εκ των Στέρλινγκ και Κέιν έχουν φτύσει πνευμόνι. Καλό ρόλο της Αγγλίας, αλλά έχει και αυτό τα ψεγάδια του. Έχει. Κυρίως όσον αφορά από τη μέση και πίσω, θα πω εγώ. Όπως η Αργεντίνη. Εκεί, ναι, παραδοσιακά που είχε. Άρα, δικαιολογημένα και οι δύο. Δεν είναι πολύ ψηλά στην. Ναι, δίνουν, ας πούμε, μια απόδοση αρκετά συμπαθητική. Γιατί παίζει με τη φλόγα. Έτσι. Έτσι. Εγώ δηλαδή, στο είπα από το τέλος θα γαείς. Το είδα 17 με 18 το έχω βρει την Αγγλία για κατάκτηση. Αργεντινή το μάτς που την έχω βρει είναι στο 10. Την ήθελα ένα κλικ παραπάνω. Εντάξει τώρα. Εκεί 12-14 θα ήταν τα μάμα να τη βάλεις. Γιατί πας και ποντάρεις λεπτό στο Μέση. Ό,τι και να σωστό. Λέμε. Ό,τι και να λέμε είναι ο Μέση. Ναι. Αυτά. Οπότε, κοίταξε, γενικά όμως να παρατηρήσω και κάτι άλλο. Βλέπεις ρε παιδί μου πώς είναι έτσι, στο σελίδα της Εθνικής Αγγλίας κτλ. Τους έχουν λες και είναι κινηματογραφικοί αστέρες, ρε φίλε. Ναι, έτσι, εντάξει. Φωτογράφηση, ηλουστρασιόν. Οι Άγγλοι, κοίταξε, οι Άγγλοι μπορεί να τους κράζω για το γεγονός της, για τη λουζεριά τους, ρε παιδί μου, έτσι. Αλλά, δεν μπορώ να πω, έχουν το πιο φανατικό κοινό όσον αφορά την εθνική τους. Έτσι. Δηλαδή, Άγγλοι φίλαθλοι, οι οποίοι είναι παντού με την εθνική. Ενώ αυτό δεν θα το δεις. Σε άλλες παραδοσιακές δυνάμεις. Ίσως. Εγώ Ιταλία, Ισπανία. Όχι, ευρωπαϊκές δυνάμεις. Ευρωπαϊκές Γερμανία. Ναι. Θα πάνε όπως είπαν οι Έλληνες. Ευρωπαϊκές δηλαδή του στυλ. Το βλέπεις στη Βραζιλία αυτό. Οι Βραζιλιάνοι. Εντάξει, ναι, γιατί οπα, δεν έχουν όμως. Αλλά είναι άλλο μεντάλι, άλλη Ήπειρος, εντάξει. Πρόσεξε. Οι περισσότεροι παίκτες που παίζουν στα εγχώρια πρωταθλήματά τους που παίζουν στην Ελλάδα δεν παίζουν στα εγχώρια πρωταθλήματα. Ναι, οπότε δεν έχουν αυτό που λέμε. Έμπαθα, τα πάθη. Ναι, ναι. Τα πάθη. Δηλαδή τώρα, ρε φίλε, ένας οπαδός του ΠΑΟΚ, ένας οπαδός του Άρη. Να το πάμε γιατί δεν παίζει. Μας. Όχι, όχι. Πώς να υποστηρίξει τώρα την Εθνική Ελλάδος που παίζει ο Μάνταλος, ας πούμε. Θα την υποστηρίξει ή ο Φορτούνης. Θα την υποστηρίξει, αλλά χλιαρά, ναι. Ακριβώς. Δηλαδή μέχρι ένα σημείο δεν θα είναι πολύ φανατικός. Είναι η μοναδική. Σκέψου τώρα, ρε παιδί μου, όλοι οι παίκτες της Εθνικής Ελλάδος να μην είχαν παίξει, ξέρω εγώ, σχεδόν ποτέ. Στην Ελλάδα ή να παίζανε μέχρι τα 20 τους, ας πούμε. Η Εθνική Αγγλία είναι ό,τι είναι η Ολυμπιακή Κεχηρία για τους οπαδούς των ομάδων του νησιού. Εντάξει, είναι δηλαδή ένας μήνας, μερικές μέρες κτλ. Που μπορούν να πάνε, ξέρω εγώ, στο γήπεδο να λιώσουν τα λαρίγια τους μαζί, όλοι, και να πούνε ρε παιδί μου ότι τώρα κάνουμε Κεχηρία. Ούτε ξύλο, ούτε κόντρες κτλ. Και έχω διαβάσει ένα βιβλίο
Αυτό που μου έκανες εσύ δώρο, έτσι να τα λέμε για αυτά, το Football Factory. Το Football Factory, ναι. Τα λοιπά, στο οποίο ο συγκεκριμένος συγγραφέας είναι δύσκολο στη γραφή του, γιατί είναι έτσι πολύ slang, γκανγκστερίστικη, χουλιγκανιστική γλώσσα κτλ. Και εμένα μου πήρε καιρό να διαβάσω, αλλά έλεγε μέσα γιατί αυτός ο συγγραφέας τέλος πάντων ήταν χουλιγκάνος, να το πούμε έτσι κτλ. Και έγραψε τις εμπειρίες του σε ένα βιβλίο. Και έλεγε αυτό ακριβώς, ρε παιδί μου, το πώς ας πούμε στα Μουντιάλ, έτσι, οι οπαδοί που εκεί που παίζανε ξύλο κυριολεκτικά, γιατί αυτός σου περιέγραφε και την Αγγλία των 80s, 90s, εκεί που στα late 80s και στα early 90s έπεφτε της αρκούδας, έτσι. Και έλεγε αυτό ότι πώς κατά τη διάρκεια του Μουντιάλ όλοι αυτοί, ρε παιδί μου, κάνανε παρέα. Τέλος πάντων, και υπήρχε ένας αλληλοσεβασμός και μια αλληλοκατανόηση μεταξύ τους. Είναι, νομίζω, από τα πλέον περίεργα πράγματα και γενικότερα είναι μια θέση προπονητή η οποία είναι ηλεκτρική καρέκλα. Κυριολεκτικά. Η θέση του προπονητή της Εθνικής Αγγλίας. Καλά, κοίταξε, την απαξιώσανε και οι ίδιοι, έτσι, φέρνοντας ανθρώπους μισθοφόρους πρακτικά που δεν είχαν, δηλαδή, ας πούμε, ο Καπέλο ήταν πολύ κακή επιλογή. Από την άλλη, ο Σβεν-Γκόραν Έριξον, ας πούμε, δεν στηρίχθηκε όσο θα έπρεπε να στηριχθεί. Δηλαδή είναι ηλεκτρική καρέκλα γιατί ακριβώς έχει οπαδούς. Ναι. Και γιατί είναι αρκετά απαιτητική. Αλλά εγώ θεωρώ ότι. Υπάρχει και ο κίτρινος τύπος, ο οποίος περιμένει στη γωνία. Ανεβάζουν πολύ ψηλά τον πύχη. Πάντα. Θυμάμαι τώρα εποχή με Owen, να πούμε, εντάξει, είχα έναν παίκτη ο οποίος ήταν ελπιδοφόρος, είχε κάνει καλές χρονιές κτλ. Εντάξει, δεν είχατε και ένα world class παίκτη ο οποίος τα πήρε όλα. Δηλαδή, αν είναι αισιόδοξοι οι Άγγλοι. Με Owen και με Harry Kane και τα λοιπά τώρα. Δηλαδή, στην Αργεντινή τι να κάνουν που έχουν το Messi, ρε φίλε. Να πετούνε, να πούμε. Flyers παντού, ναι. 15 κούπες σε 20 χρόνια. Τι θα πρέπει να κάνουν, καταλαβαίνεις. Δηλαδή, ναι. Είναι υπέρ του δέοντος, ας πούμε, αισιόδοξοι. Και αυτό μεταφέρεται ως πίεση. Ίσως είναι αισιόδοξοι ή τέλος πάντων έχουν μεγάλη αυτοπεποίθηση. Γιατί σου λέει, είμαστε η Αγγλία, είμαστε η χώρα που εφήβρε. Την μπάλα. Λοιπόν, εν τω μεταξύ, αυτή τη στιγμή ο Παναθηναϊκός παίζει με την πλάτη στον τοίχο. Ο Ολυμπιακός είναι στο σύν 7 με 1.40 για να τελειώσει το. Του σπάσε το ζώμα. Για να δούμε. Ναι, πιέζει πολύ ο Ολυμπιακός. Πολύ ωραία η πάσα εδώ του Σπανούλη. Για να δούμε. Θα μείνει η μπάλα στα χέρια. Όχι, καταπληκτικό κάρφωμα. Η μπάλα πήγε στα χέρια του Μακλίν, ο οποίος κάρφωσε και νομίζω ότι είναι το καλάθι ουσιαστικά εδώ που. Δεν το έδωσε. Δεν έδωσε τίποτα. Δεν έδωσε φάουλ. Μάλιστα. Τρίποντο για τον καλάθι. Φίλε, ο καλάθι θα έχει σπάσει. Τα σπάσε σήμερα. Τα έχει σπάσει τα. Νομίζω τελείωσε. Τέλος, ναι, με 70 δευτερόλεπτα βέβαια. Εντάξει, στο συν 9 είναι, δεν είναι στο συν 19. Όλα γίνονται. Καλά, δεν σφύριξαν ούτε εδώ, έτσι. Για να σταματήσει ο χρόνος. Απίστευτο. Παναθηναϊκός θα παίξει άμυνα. Υπάρχουν ακόμα 10 δευτερόλεπτα για τον Ολυμπιακό. Για να δούμε. Η μπάλα στα χέρια του Σπανούλη. Ο Μακλίν δίνει το. Είπα και εγώ να το βάλει και αυτό. Απίστευτο. Σουτάρα από τα 8 μέτρα ο Σπανούλης. Η μπάλα χτύπησε σίδερο και ο Μακλίν ήρθε με το follow καλάθι. Για... Θανάσα, δεν το κούμπο που κάνει. Γελάει ο κόσμος. Πήρανε δηλαδή δύο σουτ. Γελάει ο κόσμος. Παναθηναϊκού με καλάθι και. Γελάει ο κόσμος. Δεν τον βλέπω καλά τον Πασκουάλ. 5 στα 29 ο Παναθηναϊκός τρίποντα σήμερα. 5 στα 29. Μάλιστα. Για να δούμε. Νομίζω ότι τελείωσε. Τελείωσε το μάτσα. 10 πόντι. Κάτι δευτερόλεπτα. Ο Μάτζαρ θα σου τάρει για 3. Τι ήταν αυτό το τούβλο. Μάτζαρ. 800 χιλιάρικα. Αυτό ο παίκτη παίρνει 800 χιλιάρικα. Έτσι, έτσι, έτσι. Τι κάνει αυτό ο Τζέιμς. Δεν είναι ο Τζέιμς. Παπάς είναι. 64-75. Ο Ολυμπιακός θα κάνει το break. 17 δευτερόλεπτα απομένουν. Με τον Ολυμπιακό να είναι στο συν 11. Δεν αλλάζει τίποτα. Νομίζω αυτό που γίνεται κάθε χρόνο στα παιχνίδια των αιωνίων που λέμε, τέλος πάντων, μπασκετικά της Αθήνας, είναι όποιος πάει με αέρα στα playoffs την πατάει. Ναι. Γιατί ο Παναθηναϊκός πέρασε πολύ άνετα, ο Ολυμπιακός δυσκολεύτηκε με τον Προμηθέα και αυτό ίσως του έκανε καλό. Πρώτη ήταν λοιπόν στη σεζόν για τον Παναθηναϊκό στις εγχώριες διοργανώσεις. Και δες τώρα, να το πούμε και διαφορετικά. Έσφαξε τους πάντες ο Παναθηναϊκός για να φτάσει να κάνει το 26-26. Και να πάει να. Έτσι, για να χάσει το πρώτο μάτς. Να, ορίστε, αυτό ήταν. Ένα μάτς ήταν. Και το χάσε. Αξίζει απαξίωση το ελληνικό πρωτάθλημα. Γι' αυτό. Όχι. Για να χάσει ένα μάτς στην έδρα σου. Μπάσκετινγκ, μπορεί να το χάσει. Και μάλιστα ένα μάτς που βλέπεις
Δεν είναι ας γεμάτο. Μην το πάρεις. Δεν είναι γεμάτο το ΆΚΑ. Δηλαδή και οι ίδιοι οι οπαδοί του Παναθηναϊκού και του Ολυμπιακού. Εγώ επειδή είμαι φίλος με αρκετούς, γιατί εντάξει, γυρνάω την Ελλάδα να όμω κτλ. Έχω αρκετούς φίλους και Ολυμπιακούς και Παναθηναϊκούς κτλ. Και οι ίδιοι οπαδοί του Ολυμπιακού και του Παναθηναϊκού κράζουν τις διοικήσεις τους. Έτσι, μιλάω για, όχι για τα αρρωστάκια, για τους υγιώς σκεπτόμενους, τέλος πάντων, τους μπασκετόφιλους κτλ. Κράζουν. Γιατί αυτό που έχει γίνει και τους ίδιους τους έχει ξενερώσει. Όσο κερδίζανε τους τίτλους και τις Ευρωλίγκες και κάνανε κτλ. Όλοι κάνανε μόνο γιατί σου λέει κερδάμε εδώ κτλ. Τώρα που βλέπουν ότι έχουν πέσει και εκεί επίπεδο, έτσι, έχουν αρχίσει να μη στηρίζουν. Πρώτος τελικός, το γήπεδο έχει αδειάσει. Έτσι, δεν είναι. Πώς το λένε. Όπως τα βλέπεις κάποτε, ζίγκα και ο κόσμος τρελαμένος κτλ. Υπάρχει μια ξενέρα. Αλλά έτσι είναι. Όταν σταδιακά, επί μια 20ετία, απαξιώνεις το άθλημα. Έπιασα τώρα. Έτσι είναι. Έπιασα φλέβα να πούμε. Εντάξει, μην αγχώνεσαι. Τα είπαμε χθες. Δεν μπορώ, δεν μπορώ. Τα είπαμε χθες. Λοιπόν, δεν έχει νόημα να τα ξανανοίξουμε και σήμερα. Τελικό 65-75 Ολυμπιακός κάνει το break και το 1-0 στους τελικούς της φετινής Α1. Τρομερά κακός έξω από τα 6,75 του Παναθηναϊκός, 5 στα 29 είχε. Εμείς να πηγαίναμε, βάζαμε 29 τρίποντα, 5 θα βάζαμε. Σίδερο, φίλε το σίδερο. 5 θα βάζαμε. Σήμερα να είχε στόμα το σίδερο. 9 στα 21 ο Ολυμπιακός από την άλλη, με 17 assist ο Ολυμπιακός έναντι 8 του Παναθηναϊκού. Από αυτές 8, οι 5 ήταν του Καλάθι. Ο Σφερόπουλος, αν πάρει πρωτάθλημα, μένει. Εγώ πιστεύω πως όχι. Όχι. Και αν θέλεις, αν ήμουν ιδιοκτήτης του Ολυμπιακού, δεν θα έπαιζε ρόλο. Δεν θα πρέπει να παίξει ρόλο στην απόφαση του αν θα πρέπει να συνεχίσει ή όχι ένας προπονητής. Δεν είναι κακός προπονητής ο Σφερόπουλος. Απλά θεωρώ ότι έχει κλείσει ο κύκλος του. Γιατί έχει κλείσει και ο κύκλος του ρόστερ του Ολυμπιακού. Αυτό το ρόστερ των Ελλήνων παικτών, αν θέλεις, με επιλογές Αμερικανών οι οποίοι είναι ευνουχισμένοι. Δηλαδή βλέπεις ότι παίρνει Αμερικανούς, οι οποίοι είναι, πρόσεξε, θα σουτάρεις 5-6 σουτάκια, όχι παραπάνω, ξέρω εγώ, μην αλλάξει ο ρυθμό, μην το πάρεις. Χρειάζεται αναδόμηση ο Ολυμπιακός. Ναι, αλλά το ερώτημα είναι, δεν υπάρχουν πολλοί ελεύθεροι προπονητές επίπεδου Ευρωλίγκα, δηλαδή οποιοδήποτε άλλος θα είναι ρίσκο. Είναι ρίσκο το να διαλέξεις έναν άνθρωπο που δεν έχει την εμπειρία. Τύπου, ξέρω εγώ, Πεδουλάκη στο Παναθηναϊκό, αντίστοιχα όπως. Ο Πεδουλάκης έχει εμπειρία. Αυτό είναι το θέμα. Ότι έχει ξανακάτσει τον πάγκο του Παναθηναϊκού, όπως έχει κάτσει ο Τάκης Λεμονής στον πάγκο του Ολυμπιακού στο ποδόσφαιρο, ο Μιχαλίτσιος στον Άρη και ο Γουχού στον πάγκο. Έτσι. Αυτοί οι προπονητές, οι εποχιακοί, είναι για Μιχαλίτσιο. Αλλά το θέμα είναι, αν παίζεις Ευρωλίγκα, να πας σε έναν προπονητή που θα σου αλλάξει. Όπως ας πούμε η περίπτωση Πασκουάλ για τον Παναθηναϊκό ήταν καλή. Παρότι κατά τύχη του βγήκε, γιατί δεν πήγε να το στηρίξει. Έτσι, αν δεν έπαιρνε το πρωτάθλημα πέρυσι ο Καταλανός, δεν υπάρχει περίπτωση. Ναι. Τον ίδιο. Έτσι. Μετά και το 3-0 από τη Φενέρ. Φέτος τώρα τον Μπακάλα, γιατί έχει πρόβλημα. Δεν μπορεί να βρει άλλον προπονητή που να ανέχεται. Πιστεύεις θα είναι ο Πασχουάλ, να ανέχεται το DPG. Να ανέχεται το DPG, ποιο θα βρει. Το προπονητή, όχι. Δύσκολο. Εκτός αν βρει κανέναν Ιτούδη. Λέω εγώ τώρα. Κατά το ξέρει κιόλα. Αλλά από ό,τι διάβασα, ο Ιτούδη θα ανανεώσει στην. Στην Τσέσκα. Τα προβλήματα. Στην Ευρώπη βλέπουν ότι οι επιλογές είναι ελάχιστες. Οι επιλογές είναι ελάχιστες. Και σε προπονητές και σε παίκτες. Οπότε γι' αυτό και κάποιοι παίρνουν. Γι' αυτό και ο Μάτζας παίρνει 800 χιλιάρια. Κατάλαβες. Γιατί σου λέει άλλο τι να βρω. Αμερικανό. Και άμα μου φύγει του χρόνου. Ενώ ο Μάτζας εδώ θα πάρει τα 800 και θα που θα βρει καλύτερα. Απλά κάνεις. 9 και 2. Ξεφύγαμε 2 λεπτάκια. Διάλειμμα και επιστρέφουμε σε άλλο mood εκτός Μουντιάλ. Πάμε να δούμε τι γίνεται γενικότερα στα κουσκουσιάρικα εδώ πέρα, ποδοσφαιρικο-κοινωνικά, τα πάντα όλα. Επιστρέφουμε. Έχουμε τελειώσει νομίζω από το οτιδήποτε είχε αυτό το Σαββατοκύριακο αγωνιστικά. Πλέον μας έχει μείνει το μπασκετάκι μόνο. Σε καμιά δεκαετία μέρες θα ξεκινήσει ξανά και το Μουντιάλ, όπως είπαμε και πριν. Εντάξει, έχουμε τους τελικούς τώρα στην Α1, τους μικρούς τελικούς με τον ΠΑΟΚ, έχουμε και τους τελικούς στο NBA. Αυτά είναι, αυτά μας μείνανε, έτσι. Αυτά μας μείνανε. Ευτυχώς φέτος είναι το Μουντιάλ, έτσι. Ευτυχώς, γιατί διαφορετικά. Γιατί πραγματικά θα είμαστε να κλαίμε, να μας κλαίμε. Θα διαβάζαμε κάθε μέρα για προετοιμασίες ΠΑΟΚ, προετοιμασία Άρη, Ηρακλή κτλ.
τι έκανε ο Τάδε και ξέρεις τώρα. Και τα ρεπορτάζ τα κλασικά. Ναι, ναι. Ταύρος ο Τάδε. Ταύρος. Αγρίμι ο άλλος. Ναι. Έσπασε Έλειωσε τα κοντέρ. Έλειωσε χιλιόμετρα. Έτσι, χιλιόμετρα στο Ζέφελντ. και... το Ζέφελντ, ρε φίλε. Ζέφελντ, ναι. Όλα στα ελληνικά πρέπει να είναι εκεί πέρα. Έτσι. Ναι, εννοείται. Το έχουν χρυσώσει. Βασικά δεν είναι μόνο αυτό. Όλες οι προετοιμασίες είναι στο Ζέφελντ. Όποιος πάει στο εξωτερικό είναι στο Ζέφελντ. Δεν πάει πουθενά άλλου. Τέλος πάντων. Νομίζω ότι όντως ευτυχώς που έχουμε το Μουντιάλ φέτος. Γιατί πραγματικά τουλάχιστον μέχρι τα μέσα Ιουλίου θα έχουμε ψωμάκι να συζητήσουμε. Αλλά εντάξει, είναι ένα ιδιόμορφο καλοκαίρι φέτος. Και για τις ομάδες της πόλης. Τώρα το κάνω τούμπα, το φέρνω τούμπα. Καθότι ο ΠΑΟΚ που φέτος. ΠΑΟΚ φέτος έχει πραγματικά. Οπότε ξεκινάει η σεζόν αρκετά νωρίς. Και ξεκινάει νωρίς γιατί έχει και άλλους στόχους. Έτσι. Νομίζω ότι ξεκάθαρα πλέον ο στόχος είναι να πάει όσο πιο μπροστά μπορεί στα προκριματικά του Champions League. Γιατί είναι δύσκολο μονοπάτι. Ήδη ξεκινάει, ας πούμε, στον πρώτο γύρο παίζοντας ή με Βασιλέα ή με Άγιαξ. Δηλαδή αυτές οι ομάδες είναι οι εύκολες κατά κάποιο τρόπο. Και μάλιστα ο ΠΑΟΚ παίζει ως αδύναμος. Ναι. Δηλαδή, σκέψτε τον επόμενο γύρο που θα παίξει σίγουρα σε αδύναμος. Ναι. Ποιοι δεν είναι δυνατοί. Και πέρα από τον στόχο του να μπει επιτέλους στους ομίλους του Champions League, κάτι που το προσπαθεί τα τελευταία χρόνια με πιο μεγάλη ζέση, να το πω, είναι και ο στόχος του πρωταθλήματος. Με το καλημέρα μπαίνει στη σεζόν. Ναι, κοίταξε, ο στόχος του πρωταθλήματος τώρα από την άλλη φέτος είναι τελείως διαφορετικός. Φέτος μπαίνει σαν φαβορί. Φέτος και τον περιμένουν. Είναι αλλά η πρώτη φέτος, χρονιά. Αν δεν έχει και φέτος ομίλους, θα είναι πρόβλημα. Γιατί το φέτος τώρα μπερδέσαμε το φέτος με το πέρσι. Το 17-18 λοιπόν που τελείωσε μόλις. Η χρονιά που τελείωσε. Μιλάμε για την επόμενη σεζόν. Ναι, ο ΠΑΟΚ δεν είχε δύο μάτς την εβδομάδα. Ναι, είχε ένα μάτς. Έτσι. Θα μου πεις εντάξει, για το κύπελο προχώρησε μέχρι τον τελικό. Εντάξει. Απλά το κύπελο τώρα ήταν άλλη δυσκολία στα παιχνίδια. Δεν είναι και τόσο σοβαρή διοργάνωση, δεν έχει και τόσο πολλά μάτς. Ήταν άλλη δυσκολία στα παιχνίδια. Ναι, δεν είναι και τόσο πολλά μάτς, δεν είχε πολύ δύσκολα παιχνίδια. Ίσα-ίσα έπαιξαν και κάποιοι παίκτες οι οποίοι δεν είχαν χρόνο συμμετοχής και πήραν σημαντικά λεπτά. Αλλά για του χρόνου, μιλάμε για τη σεζόν 18-19, είναι η πρώτη σεζόν που εγώ θυμάμαι στην οποία ο ΠΑΟΚ μπαίνει, ξεκινάει το πρωτάθλημα και νομίζω ότι είναι φαβορή από το ξεκίνημα του πρωταθλήματος για το τρόπαιο. Δεν ξέρω αν διαφωνείς με αυτό, αλλά νομίζω ότι πλέον και τον περιμένουν οι αντίπαλοι του για αυτό το λόγο και ο ίδιος δεν κρύβει, δηλαδή δεν το κρύβουν και οι ίδιοι, ρε παιδί μου, ότι ο στόχος τους πούμε λίγο και το άλλο, έτσι. Είναι το πρωτάθλημα. Ο Ουάρντα που δεν ξέρω αν θα μείνει στον ΠΑΟΚ. Λογικά ο Λουτσέσκου έχει πει ότι ο Ουάρντα υπολογίζεται κανονικά για την σεζόν. Όλοι ξεχνάμε. Τι θα βγει, θα πει δεν υπολογίζεται. Όχι, όχι, ότι τον υπολογίζεται. Τον έχει στο ρωτέισιο. Αλλά πρόσεξε τώρα, ο Ουάρντα και Πρίγιοβιτς θα παίξουν για Μουντιάλ φέτος. Μην το ξεχνάμε αυτό. Οπότε θα αργήσουν λογικά να μπουν στην προετοιμασία. Ναι, και γενικότερα. Εξαρτάται και πώς θα πάνε εθνικές Σερβίας και. Σε τι κατάσταση θα είναι. Γιατί το τουρνά δεν είναι μόνο οι 10 μέρες που θα πάρει. Όχι, είναι πέρα, και η προετοιμασία, είναι και αποθεραπεία μετά. Είναι πράγματα. Είναι, εντάξει. Είναι ένα, τουλάχιστον ένα 20ήμερο. Όπου 15 με 20 μέρες θα επιβαρυνθούν περισσότερο. Κοιτάξτε, σίγουρα 15 με 20 μέρες θα καθυστερήσουν να μπουν στις προετοιμασίες κτλ. Δηλαδή, αν θεωρητικά ο ΠΑΟΚ παίζει παιχνίδι μέσα Ιουλίου ή τέλη Ιουλίου. Φέτος και play-offs, ναι. Ναι, αν ο ΠΑΟΚ παίζει παιχνίδι 20 και Ιουλίου, πότε είναι κτλ. Λογικά η προετοιμασία θα ξεκινήσει τέλος Ιουνίου. Έτσι. Ναι, οριακά θα προλάβουμε. Οπότε αυτοί οι παίκτες θα μπουν 10 μέσα. Με 15 μέρες καθυστερημένα στο ρωτήσιο. Δεν σημαίνει κάτι αυτό τώρα. Εντάξει, μην είμαστε και. Όχι. Ειδικά για τον ΠΑΟΚ φέτος. Όχι, κοίταξε. Δεν σημαίνει κάτι γιατί. Θα πάει σε μια πολιτική να κρατήσει τον κορμό της πετυχημένης σεζόν που έκανε. Δεν σημαίνει πάρα πολλά πράγματα. Εντάξει, μπορεί να τους περιμένει. Και ο Άρντα έχει παίξει στον ΠΑΟΚ, οπότε έχει. Βέβαια, να πούμε και την αλήθεια, οι δύο παίκτες αυτοί, το γεγονός ότι παίζουν Μουντιάλ, μπορεί να το διαβάσει και αλλιώς κάποιος. Μπορεί να προβληθούν κιόλας. Ναι. Περισσότερο. Και να μοσκοπουληθούν. Ακόμα περισσότερο. Και να πουληθούν πολύ υψηλότερα της αξίας τους. Ναι. Η οποία ήδη μετά την φετινή χρονιά είναι υψηλή. Είναι υψηλή, αλλά. Δηλαδή και οι δύο, αν τους πάρει σαν μετοχές, έχουν φτάσει αρκετά ψηλά. Ναι. Από την αρχική τους αξία. Πιο ψηλά, ο Πρίγιοβιτς. Από την αξία αγοράς τους, έτσι. Ναι.
γιατί και οι δύο αγοράστηκαν από τον Σαββίδη. Οπότε εγώ επειδή είμαι της λογικής ότι, πως όλα όλοι πολλούνται, φυσικά έτσι, και όλα αγοράζονται. Επίσης, κοίταξε, στο ποδόσφαιρο το όλα πολλούνται και όλα αγοράζονται έχει και διπλή σημασία. Υπάρχει χρόνος. Γιατί? Πού γίνεται αυτό? Όχι, όχι μόνο. Έχει διπλή σημασία στο εξής. Όπως πουλάς, στον ίδιο ατζέντη που πουλάς, με τον ίδιο ατζέντη που πουλάς, από τον ίδιο ατζέντη θα αγοράσεις κιόλας. Έτσι. Δηλαδή, να το πω και διαφορετικά, δεν είναι μόνο τα λεφτά που θα πάρεις εφόσον έρθει μια τρομερή πρόταση για τον Πρίγιοβιτς. Θα σου προτείνω. Γιατί θα βγάλουν από αυτή την όλη business, αν θέλεις, θα βγάλουν και παρατρεχάμενοι λεφτά. Οι οποίοι παρατρεχάμενοι θα έρθουν και θα σου φέρουν άλλα λαβράκια. Φέρουν και άλλα λαβράκια. Γιατί ξέρουν για ότι, κοίταξε, εδώ πέρα βγάζω λεφτά. Έτσι είναι. Έτσι, φέρνω παίκτη με 2-3 εκατομμύρια και τον σπρώχνω με 10 και. Ναι. Οπότε. Γιατί να μην φέρω κι άλλο ένα τέτοιο. Άμα δεν τον πουλήσει το πικ του, μετά θα έρθει και σου πει γιατί να το φέρω αυτόν, τον άλλο μου τον χάλασε. Λέω τώρα πολύ καφενιακά και πολύ χοντρά το πώς, ρε παιδί, πρέπει μου μπορεί να σκέφτεται ένας. Βέβαια, ο ΠΑΟΚ μην πέσει στην παγίδα του Ολυμπιακού, έτσι. Ο οποίος πνίγηκε. Αγωνιστικά. Εγώ διαφωνώ ότι με το όλο θέμα με τους λόγω πωλήσεων. Ο Ολυμπιακός πνίγηκε. Όχι με τις πωλήσεις, με τους μάνατζερς. Ναι, γιατί άφησε εντελώς την ομάδα, στους μάνατζερς. Πρέπει να προσέχει. Προπονητή του μάνατζερ. Ναι, αυτό λέω. Καραβιά 4-5 πρέπει να προσέχει. Που πρέπει να παίζουν από το μάνατζερ. Δεν μιλάμε για τέτοιες περιπτώσεις. Όχι, δεν μιλάμε για τέτοιες περιπτώσεις. Μιλάμε ότι ο καλός ομίλος όλα τα λέθη. Σίγουρα. Να κοιτάς παντού. Όχι να μείνεις με έναν άνθρωπο που θα σου κάνει όλες τις δουλειές. Εντάξει, με τα γραφικά. Είναι επικίνδυνο. Δεν νομίζω ότι έχει αξία ακόμα να ασχοληθούμε. Θα ασχοληθούμε την επόμενη εβδομάδα με αυτά που ακούγονται και διαβάζονται. Γιατί ακόμα δεν υπάρχει κάτι τόσο απτό, ρε παιδί μου, κάτι τόσο εντυπωσιακό. Έτσι. Αλλά νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον η σεζόν για τον ΠΑΟΚ. Γιατί και διοικητικά αλλά και οπαδικά πλέον. Δεν είναι καθόλου, πώς να σου το πω, ρε παιδί μου, σεμνή και δεν θα έπρεπε κιόλας. Σεμνή. Ίσως λάθος λέξη. Δεν το κρύβουν ότι στόχος της ομάδας είναι το πρωτάθλημα. Ακόμα και ο τελευταίος φίλος του ΠΑΟΚ, ρε παιδί μου, ο πιο απεσιόδοξος, να το πω έτσι και τα λοιπά, σου λέει ότι του χρόνου πάμε για το πρωτάθλημα. Από την μέρα, από την πρώτη μέρα της προετοιμασίας. Διαφωνείς αυτό? Όχι. Έτσι. Μαζί σου. Οπότε έχει και αυτό την αξία του στον ψυχισμό. Των ποδοσφαιριστών και των οπαδών και της διοίκησης γενικότερα. Άρα είναι μια χρονιά στην οποία ο ΠΑΟΚ ξεκινάει τη σεζόν. Μιλάω τώρα για τις ομάδες Θεσσαλονίκης, έτσι. Ξέρεις τι θέλω, 23-10-2-87-8-88 είναι και αργάνε 9 και 20 και νομίζω ότι οι περισσότεροι αρχίζουν και βγαίνουν προς τα έξω. Ναι, και βγαίνουν προς τα έξω. Αλλά παρόλα αυτά, θέλω γνώμη, όχι μόνο από ΠΑΟΚ-ξίδες. Γενικότερα, ρε παιδί μου, ένας οπαδός πώς βλέπει την πώληση ενός ποδοσφαιριστή στο σύγχρονο ποδόσφαιρο? Γιατί είναι τελείως διαφορετικό τα τελευταία χρόνια και βλέπεις ότι είναι πολύ δύσκολο. Δηλαδή, από τη μία. Το μεγάλο παράδειγμα είναι ο Κλάσος Αθανασιάδης για τον ΠΑΟΚ. Το τελευταίο. Έτσι, όπου όταν ήταν στο πικ του, ας πούμε, κανένας δεν ήθελε ούτε ο ίδιος ο Σαββίδης να τον πουλήσει. Γιατί υπήρχε ένα συνέστημα κατά κάποιο τρόπο. Και στο τέλος, όταν άρχισε να. Πέφτει να έχει μια περίοδο ντεφορμαρίσματος. Ακόμα και ο Σαββίδης είπε ότι κακώς δεν τον πούλησα τότε, ας πούμε. Και ουσιαστικά τον ξεπούλησε μετά. Έτσι. Στο Ισραήλ που πήγε, τέλος πάντων. 23-10-287. Ποια η γνώμη ενός οπαδού, πώς το βλέπει αυτό? Και είναι. Δεν θέλω μόνο φίλους του ΠΑΟΚ. Γενικά. Θέλω και φίλους του Άρη και του Ηρακλή. Αλλά θα το πάω στον Άρη, έτσι. Γιατί η επόμενη σεζόν έχει και μία ακόμα. Ένα ακόμα έτσι ιντριγκαδόρικο ενδιαφέρον. Πράγμα εδώ για την πόλη. Επιστρέφει μετά από 4 χρόνια στις χαμηλές κατηγορίες και 6 χρόνια συνολικά στην Αυθαλήνη, στην ανυπαρξία, ο Άρης. Και επιστρέφει με καθόλου χρέη, με 0 χρέη, καθαρός. Επιστρέφει με Ισπανό προπονητή και μάλιστα μπαρουτοκαπνισμένο έμπειρο, με διασυνδέσεις, με ό,τι αυτό έχει να λέει και τα λοιπά, για να παρουσιάσει κάτι το οποίο φυσικά το έχουμε ξαναδεί στην πόλη. Εγώ να σου πω κάτι, έτσι. Να σου πω την αλήθεια, δεν τρώω παπά από βιογραφικά. Όχι, όχι, σίγουρα. Δεν έχει, να το πω διαφορετικά. Και όχι, άσε με να το πω, να ολοκληρώσω και να το συνδέσω με αυτό που έλεγες πριν, περί πωλήσεις παικτών. Ο Άρης, παραδοσιακά, είναι μια ομάδα της οποίας ο κόσμος της, και ο ΠΑΟΚ, αλλά νομίζω στον Άρη λίγο παραπάνω, είχε πολύ μεγάλο πρόβλημα στο να αποδεχτεί πωλήσεις παικτών σαν νοοτροπία
Και γενικότερα αυτό το πρόβλημα, επειδή τις προηγούμενες διοικήσεις ήταν διοικήσεις οπαδών, να το πούμε έτσι λαϊκά, το είχαν και οι διοικήσεις του. Δηλαδή. Διαχειριστές. Ναι, διαχειριστές. Είχε πολύ μεγάλο πρόβλημα να πουλήσει παίκτες. Και αυτό. Η διαφορά ήτανε, τώρα με τον ΠΑΟΚ. Ενώ έκανε καλές. Τον τότε ΠΑΟΚ, ναι, ή τον τότε Άρη. Ναι, είναι αυτή. Είναι ότι ο είναι ΠΑΟΚ πλέον έχει έναν άνθρωπο που βάζει λεφτά και σου λέει ότι θέλω κάτι. Θα βγάλω κιόλας. Όχι, το πιλάω γιατί έχω βάλει άλλα. Είναι επιχειρηματίας. Ναι. Έτσι. Έχει αφεντικό. Λοιπόν, όπως και πλέον έχει και ο Άρης αφεντικό. Άρης, ναι. Πρόσεξε όμως, θέλω να πω. Δεν ξέρεις, η λέξη αφεντικό στην Ελλάδα είναι πολύ. Την έχουμε κακώς. Ναι. Όχι, ίσως αρνητικά. Είναι από την αρχή. Έχει αρνητική χρειά. Έχει αρνητική χρειά ούτως ή άλλως. Το αφέντη είναι. Ναι, εντάξει, δεν το εννοούμε έτσι. Αφέντες και δούλοι. Ιδιοκτήτης. Ιδιοκτήτης. Είναι κτήμα του κάτι, έτσι. Παρότι είναι ιδεολογία, παρότι είναι μια ομάδα με ιστορία κτλ. Είναι κτήμα του το οικονομικό. Έτσι. Είναι όλο κτήμα του το κομμάτι των αποφάσεων. Αυτός θα πάρει την απόφαση. Την ευθύνη. Αυτός. Και την ευθύνη. Θα χειροκροτηθεί εφόσον η απόφαση είναι σωστή. Αυτό θα λιτσαριστεί κιόλας. Αντίστοιχα. Λιτσαριστεί, εντάξει. Εντάξει, ναι. Ναι. Θα γιουχαϊστεί. Θα ακούσει τα ου, ναι. Θα ακούσει τη γιούχα, ναι. Πρόσεξε. Το θέμα είναι ότι θέλετε. Δηλαδή, τώρα λέμε, ας πούμε, έρχεται ο Ερέρα π.χ. στον Άρη. Έτσι. Και επειδή είναι γατώνει, ξέρω εγώ, και έμπειρος κτλ., σου φέρνει 2-3 Ισπανούς ελεύθερους με διετή συμβόλαια και τα λοιπά και κάνει, ξέρω εγώ, ένας Ισπανός από αυτούς σούπερ σεζόν, έτσι, στον Άρη. Βάζει, ξέρω εγώ, 20 γκολ, λέω τώρα εγώ, έτσι, μια περίπτωση. Πώς αισθάνεται ο φίλος του Άρη, έβαλε μυαλό μετά από τα τόσα χρόνια, γιατί εγώ θεωρώ ότι ένας από τους λόγους... Υπάρχουν οπαδοί που βάζουν μυαλό. Όχι, αλλά ένας από... εντάξει, όλοι οι άνθρωποι θεωρώ ότι με τα χρόνια πρέπει να λίγο να... Εγώ νομίζω ότι ο Έλληνας οπαδός γενικά ξεχνάει πολύ γρήγορα. Ναι, εντάξει. Γι' αυτό την κάνω τη συζήτηση και το. Κάτσε ρε, εδώ είχαμε μέσα σε λίγους μήνες να πούμε τους ίδιους. Να το πάω αλλιώς. Να το πάω αλλού. Οι οπαδοί του ΠΑΟΚ άλλα λέγανε πέρυσι, άλλα λέγανε φέτος με διακοπή αγώνα για παράδειγμα. Σωστό και αυτό. Υπήρχαν και κάποιοι που λέγανε το ίδιο. Σωστό και αυτό. Ναι. Μένανε σωστοί, μένανε στην ίδια άποψη. Μένανε σταθεροί στην άποψή τους. Ναι. Αντίστοιχα το ίδιο για τους Ολυμπιακούς. Καλά, εντάξει. Τώρα. Έτσι. Εννοείται. Και εσύ τι θες δηλαδή, ο Αριανός να αλλάξει. Όχι, όχι, δεν κατάλαβες τι λέω. Το πάω γενικά. Σε οπαδούς ΠΑΟΚ και Άρη. Οι αλλαγές γίνονται με βάση το πώς βλέπει ο καθένας, με τι γυαλιά βλέπει. Γιατί ο Ολυμπιακός βλέπει το ποδόσφαιρο με κόκκινα γυαλιά, ο ΠΑΟΚτης με ασπρόμαυρο, ο Αριανός με κεντρινόμαυρα κτλ. Έτσι πάει. Τι ναι, αλλά πρόσεξε αυτό όμως. Είναι, ναι. Αυτό είναι όλο το, όλη η μαγεία. Χωράει ο οπαδός στο σύγχρονο ποδόσφαιρο. Γιατί θεωρώ ότι ο Άρης, ναι, αρκεί να ένας καταλαβαίνει, από τους λόγους που έπεσε, αρκεί να καταλαβαίνει, ήταν ότι όταν έπρεπε και όταν μπορούσε, ενώ σε σεζόν που έκανε ευρωπαϊκές πορείες και τα λοιπά, να πουλήσει παίκτες, δεν πούλησε. Έτσι. Εγώ δεν νομίζω ότι έπεσε γι' αυτό. Και δεν νομίζω ένας από τους λόγους. Ήταν ο λόγος αγωνιστικής του πτώσης. Νομίζω ότι έπεσε γιατί πολύ απλά δεν είχε κάποιον ο οποίος να λάβει όλη την ευθύνη. Είτε αυτή η ευθύνη είναι χρέη, είτε αυτή η ευθύνη είναι αγωνιστικό, είτε αυτή η ευθύνη είναι πίεση από τον κόσμο. Εντάξει. Αντίστοιχα. Εντάξει. Είτε αυτό είναι εξωαγωνιστικά, κάλυψη της ομάδος. Πολλά πράγματα. 23-10-287-888. Το τηλέφωνο είναι δικό σας, καλέστε έτσι να κάνουμε κουβεντούλα. Κοίταξε, όλη η μαγεία του αθλητισμού είναι στο οπαδικό κομμάτι, είναι αυτό ακριβώς. Το οποίο να καταλάβεις ότι έχει κάποια όρια στο κομμάτι, ρε παιδί μου, του πώς το βλέπεις. Δηλαδή πρέπει να το δεις και λίγο χιουμοριστικά. Η καζούρα, το πικάρισμα, το φανατιλίκι ακόμα. Όχι, αυτά και τους οπαδούς. Είναι ωραία, αρκεί να καταλαβαίνεις ότι είναι το δεύτερο πιο σημαντικό πράγμα στη ζωή σου. Δηλαδή αυτό που λέμε. Δεν είναι, ρε παιδί μου. Υπάρχουν, ναι, και άλλα πιο σημαντικά υπάρχουν πράγματα. Τα σοβαρά, έτσι, πράγματα στη ζωή. Ναι. Ο αθλητισμός είναι. Δηλαδή δεν σφαχθείς κιόλας. Ακριβώς. Εντάξει, δεν βγάλουν. Δηλαδή είπαμε. Ναι. Ο οπαδισμός με το χουλιγκανισμό νομίζω αυτή ακριβώς τη διαφορά. Ακριβώς. Έτσι. Ακριβώς. Ο οπαδισμός είναι μέχρι ένα σημείο. Βλέπεις ανθρώπους οι οποίοι ζουν για το μάτς αυτό. Είναι πανέμορφο. Το βλέπεις και το απολαμβάνεις. Έτσι. Αλλά το ζω για την ομάδα δεν σημαίνει ότι σκοτώνω τον απέναντι, ας πούμε. Ακριβώς. Ή τον δίπλα μου, ακόμα και τον δίπλα μου. Γιατί έχουμε δει φαγωμάρες και μεταξύ. Καλά, εδώ. Ιδίων. Έχουν γίνει πολλά τώρα. Το θέμα είναι ότι εγώ ξαναρωτάω, χωράει ο οπαδός στο σύγχρονο ποδόσφαιρο? Έτσι, είναι μια συζήτηση που. Εντάξει, υπάρχει το κίνημα against modern football. Ναι. Έτσι, ενάντια στο μοντέρνο ποδόσφαιρο. Που υπάρχουν οι παλιοί οπαδοί, ας πούμε, οι πιο ρομαντικοί, οι πιο. Εντάξει, συμφωνώ, αλλά το ελληνικό πρωτάθλημα δεν είναι τόσο ψηλά για να πει ότι. Τόσο καινούριο. Όχι, ναι, δεν είναι τόσο μοντέρνο για να πει ότι ο Χαμάν
Να το πει αυτό ένας οπαδός, ας πούμε, βρετανικής ομάδας που έχει ζήσει, ξέρω εγώ, παλιές εποχές και τώρα δεν μπορεί να βλέπει το γήπεδο να είναι, να πούμε, εκκλησία και θέατρο. Εντάξει, το καταλαβαίνω. Αλλά ειδικά στο Νότο και ειδικά στα Βαλκάνια, ακόμα τα γήπεδα με σπασμένα καρεκλάκια και τσιμέντο είναι. Ακόμα οι μισοί οπαδοί όρθιοι είναι. Έτσι. Δεν υπάρχει ακόμα πάνω... τουαλέτες δεν υπάρχουν, κατουράνε από πάνω σε αυτούς που βγαίνουν ακόμα από κάτω. Από πάνω λέμε δεν υπάρχει σκέπαστρο σε φίλε, όλο το γήπεδο. Μου έχει πει φίλος μου στην Τούμπα, έτσι, ότι καθώς έμπαινε στο γήπεδο, ένας από πάνω που είχε μπει. Τώρα δεν ξέρω ποιος ήταν αυτός, αλλά τέλος πάντων δεν έχει λίγη σημασία. Κατουρούσε από πάνω ενώ οι άλλοι μπαίνανε, ξέρω εγώ, ή βγαίνανε από το γήπεδο. Πω πω ρε φίλε, δηλαδή εντάξει. Αυτό είναι το επίπεδο πραγματικά. Δηλαδή εντάξει, πήγαινε κάπου παράμερα, δεν είναι ανάγκη από πάνω. Δηλαδή είναι και λίγο έτσι άσχημο σαν εικόνα. Και αντίστοιχα και στο Βικελίδης έχω ακούσει από φίλους διάφορα σκηνικά και παλιότερα στο Καφτατζόγλιο. Γενικότερα δηλαδή τα γήπεδά μας, να το πω έτσι, έχουν μια ασχήμια. Κουβαλάνε δηλαδή αυτή την τη σαπίλα των προηγούμενων 30 χρόνων. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνεις. Δηλαδή, να το θέσω αλλιώς, στο Καραϊσκάκης, που είναι καινούριο γήπεδο, έτσι. Έχει δει κάποιος, δεν ξέρω τώρα, ας βγει κανένας φίλος να με διαψεύσει, να δει κάποιον να κάνει, να κατουράει ρε παιδί μου εκεί στην κερκίδα, εκεί που ο άλλος δίπλα είναι και ξέρω εγώ και κάθεται τον αγώνα. Έχει δει κάποιον να κατουράει, είναι σοβαρό το ζήτημα. Ναι, στη θύρα 7 φαντάζομαι. Δεν ναι. ξέρω ρε φίλε τώρα, εντάξει, δεν μπορείς να το... Αλλά όχι σε όλο το γήπεδο, εντάξει. Δηλαδή, όχι, ξέρεις τι, είναι αυτό που λέμε εκεί που... Κοίτα ρε φίλε, και στην Τούμπα και στο Χαριλάου σου είναι το ίδιο. Ναι. Ναι, αυτό δεν μπορεί να το δεις στα επίσημα, ας πούμε, ή σε μια άλλη θύρα. Όχι, αλλά ρε φίλε. Θα το δεις σε θύρα φτηνού εισιτηρίου. Προφανώς, αλλά είναι δυνατόν. Εντάξει, δεν νομίζω ρε φίλε. Είναι δυνατόν, είπαμε. Κάποιος, κάτσε ρε, καινούριο γήπεδο. Θα το δεις αυτό. Αλλού το πάω. Καινούριο γήπεδο. Τι σημασία έχει, ρε. Άλλο να κατουρίσει, να πούμε να κατουρίσει είτε στο καινούργιο είτε στο παλιό. Τι μου λες τώρα. Όχι να πάει να κατουρίσει την τουαλέτα, ρε φίλε. Ή να ανάγκη να κατουρίσει εκεί που είναι οι άλλοι και κάθονται. Δηλαδή είμαστε σοβαροί. Ας πούμε. Δεν υπάρχει δικαιολογία γι' αυτό. Έτσι. Και εντάξει, δεν βοηθάνε και τα γήπεδα που έχουν οι περισσότερες ελληνικές ομάδες για να λυθεί αυτό. Γιατί αν πας κάπου, πώς να το πω, μπαίνεις σε ένα σπίτι, ρε παιδί μου, και βλέπεις ότι το σπίτι, ας πούμε, είναι αχούρι. Έτσι. Δεν θα είσαι κι εσύ, δεν θα μπεις μέσα εκεί. Ναι, κατάλαβα τι εννοείς. Μπαίνεις μετά σε ένα άλλο σπίτι, είναι πεντακάθαρο, τσίλικο, στρωμένα τα χαλιά του, τα σεντόνια του, τα αυτά του κτλ. Θα μπεις και θα σε μη μου άπτου. Μην τραβήξω το σεμεδάκι και με μαλώσει η κυρία μαμά σας. Ξέρω εγώ, έτσι θα είσαι. Δηλαδή παίζει και αυτό ρόλο. Και εδώ στη Θεσσαλονίκη, κακά τα ψέματα, εντάξει, δεν έχουμε και κανένα γήπεδο. Το οποίο να λες, πω πω τι γηπεδάρα και τι εγκαταστάσεις είναι αυτές. Τα λοιπά. Τα γηπεδά μας είναι στην καλύτερη πεντηκονταετίας. Έτσι. Και αν εξαιρέσω μια ανακαίνιση που έγινε στο Καφτατζόγλιο επειδή φιλοξένησε παιχνίδια στους Ολυμπιακούς 2004. Και στο Χαριλάου έγινε. Και στην Τούμπα, Γίνανε, αλλά δεν γίνανε ευρείας μορφής και τα λοιπά. Σε συγκεκριμένες θύρες, ναι. Έτσι. Τέλος πάντων, να πάμε στο διάλειμμα για να επανέλθουμε έτσι δρυμύτεροι. Εγώ θεωρώ, έτσι για να σου απαντήσω αυτό που λες, γιατί εντάξει τώρα αερολογούμε, δεν ξέρω αν είναι σωστή η έκφραση, για να θες γινόμαστε σαν, σαν τους μπάρμπες στο καφενείο έτσι. Που πρόσεξε, τα βρίσκουν, τα βρίσκουν, αυτό φταίει, και στο τέλος πάνε τι κάνουν τα ανάποδα. Στο τέλος μαλώνουν. Έτσι, ναι, στο τέλος ναι. Δηλαδή βλέπεις εγώ ένα δεξιό και ένα αριστερό σε ένα καφενείο να λένε ναι ρε φίλε αυτό φταίει, ο Έλληνας κάνει αυτό, αλλά κάνει στο το τέλος άλλο. Μόλις... Ναι, και στο τέλος μόλις πετάξει μια λέξη πλακώνονται. Ναι. Έτσι. Μόλις θίξει το τέμ ο ενός του άλλου. Ναι, έτσι πάει. Δηλαδή, κοίταξε, μόλις μπουν μέσα τα πάθη. Τα πάθη. Όταν είναι να καταδείξεις τον άλλον και να πεις τι λάθη κάνει, τότε μαζί είμαστε όλοι. Όπως έχει πει και ο Λέμον, τα δύο πάθη του άντρα είναι η καψούρα και η χασούρα. Τη χασούρα. Σωστό, μεγάλη ατάκα. Έτσι, τεράστια. Καψούρα και χασούρα. Έτσι είναι. Λοιπόν, εσείς θα έχετε. Εγώ θεωρώ... Δεν θα έχετε, δεν θα έχετε χασούρα, αλλά θα έχετε καψούρα με τα έπιπλα Παπα Ιωάννου. Το χορηγό μας. Δεν μου άφησες να πω το. Τι θέλεις να πεις, πες. Εγώ θέλω να πω ότι λείπει πάρα πολύ γιατί. Κοίταξε. Είτε το ποδόσφαιρο των εκατομμυρίων που βλέπεις στον Μπαρτσελόνα Ρεάλ, ας πούμε, είτε το ποδόσφαιρο. Των αθλείων που βλέπεις στην Ελλάδα. Στην Εψημή, ας πούμε. Ναι. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ίδιο δηλαδή, άθλημα. Τι θέλω να πω. Ίδιο άθλημα είναι. Ίδιοι κανόνες, 11-11 κτλ. Οκ, είναι άλλη ποιότητα ποδοσφαιριστές. Αλλά αυτό που πραγματικά αλλάζει
είναι ο τρόπος με τον οποίο είναι ντυμένο. Εντάξει. Δηλαδή είναι αμάξι και το ένα, αμάξι και το άλλο. Συμφωνώ ότι το ένα, το ένα είναι ας πούμε ένα διαλυμένο 30ετία παμπάλα αυτοκίνητο και το άλλο είναι μια Ferrari ας πούμε. Ναι. Έτσι, για να μην κάνω... Αλλά και τα δύο έχουν 4 τροχούς. Αλλά, ρε παιδί μου, και το 30ετία άμα στο πλασάρι άλλος κάπως καλά, θα το φας. Θα πεις ότι δεν μπορώ να αντέξω να πάρω ένα πανάκριβο αυτοκίνητο, αλλά θα μου κάνει και τη δουλειά μου αυτό. Έτσι. Είναι το πώς θα το πλασάρεις. Άμα πάει ο άλλος και του πει, αλλά πάρω ένα τενεκέ εδώ πέρα με 4 ρόδες. Θες και αυτοκίνητο. Όπως πλασάρουμε εμείς, ας πούμε, το ελληνικό πρωτάθλημα. Έτσι. Είναι λογικό. Εντάξει, ο άλλος τώρα, ρε φίλε, δηλαδή βλέπεις κάποια πρωταθλήματα τα οποία θεωρητικά είναι πιο καλά από το ελληνικό, αλλά στην ουσία τους δεν είναι. Όχι. Στο μάρκετινγκ είναι. Έχουν πολλά, δηλαδή έχουν την προβολή. Έχουν πολλαπλά επίπεδα οργάνωση. Έχουν πολύ πιο όμορφα γήπεδα. Όλα είναι θέμα οργάνωση. Ναι, πολύ πιο καλά τηλεοπτικά. Το οποίο έτσι. Το τηλεοπτικό έρχεται όχι απλά για να δώσει το δωράκι στις ομάδες να βγάλουν τη χρονιά. Είναι ουσιαστικό. Έρχεται για να τους επιβάλλει κιόλας πράγματα. Να τους πει ότι κοιτάξτε, δεν μπορώ μπορεί, να δίνω χωράφι. Ναι. Δεν μπορώ εγώ την κάμερά μου να τη βάζω να πούμε στα 10 μέτρα και να μην πιάνει ούτε καν τις γραμμές του γηπέδου. Έτσι. Να μην βλέπει ο τηλεθεατής αν η μπάλα βγει και πλάγιο ή αν είναι corner. Ακριβώς. Δεν μπορώ να μην έχω χώρο για να βάλω την κάμερά μου να δείξω αν είναι offside ή όχι. Στα μισά ελληνικά γήπεδα Super League έτσι γίνεται. Καταλαβες. Δηλαδή είναι καθαρά θέμα του πώς το προβάλλεις αυτό, το πώς το πλασάρεις. Όλα τα υπόλοιπα είναι πάνω κάτω ίδια. Διαφορετικού επίπεδου, αλλά ίδια. Τα ίδια συναισθήματα μπορεί να σου βγάλει ένας αγώνας χαμηλής κατηγορίας στην Ελλάδα με έναν αγώνα στη Βρετανία. Ίδια αυτά θα σου βγάλει. Ίδια συναισθήματα θα σου βγάλει, ρε φίλε. Απλά διαφορετικού επίπεδου ποδόσφαιρο, αλλά το συνέστημα για το ίδιο πράγμα πληρώνεις. Κατάλαβες. Γιατί στην Αγγλία και στις χαμηλές κατηγορίες, πέμπτη, έκτη κατηγορία, αεραστεχνικά, γίνεται χαμός από κόσμο, ρε φίλε. Γιατί είναι το ίδιο άθλημα. Αυτό οι Βρετανοί το ξέρουν. Κατάλαβες. Μπάλα, ξέρουν μια μπάλα και άλλη. Ακριβώς. Απλά το ένα, ρε παιδί μου, είναι πιο high class, το άλλο είναι πιο βρώμικο. Έτσι. Δεν έχει σημασία όμως, ποδόσφαιρο είναι και αυτό. Και το ένα θα το στηρίξω και το άλλο. Έπλα Παπαϊωάννου. High class εδώ. High class. High class. Είπαμε, εκεί θα πάθετε καψούρα και δεν θα έχετε χασούρα. Έτσι, γιατί στην Ευκαρπία, στην Αθηνά, στα κύρια 6 που είναι η έκθεσή τους, θα πάτε και θα τα κάνετε, θα τα σχεδιάσετε με τα καλύτερα υλικά, θα τα πάρετε στις καλύτερες στιγμές και με ευκολή πληρωμή. Πάμε σε διάλειμμα για να επανέλθουμε με το τελευταίο. Μισάωρο, κουτζουρεμένο τέταρτο θα είναι το Αλληλούια εδώ στον αέρα του Λίμπερο. Πάμε. Λοιπόν, επιστρέφουμε για το τελευταίο κομμάτι του σημερινού Αλληλούια. Κλείνουμε και ένα Σαββατοκύριακο, το πρώτο του καλοκαιριού. Ήδη αρκετοί έχουν κάνει τα μπανάκια τους. Το μουσκέψανε. Τους. Μου σκέψανε το κορμάκι τους. Και μόνο εμείς λιώσαμε εδώ εμείς πέρα στα στούντιο. Λιώνουμε ραδιοφωνικά. Έτσι, και στην πόλη, στα μπετά. Και στα τσιμέντα. Στα τσιμέντα. Σήμερα έχει και πάρα πολύ ζέστη. Πάρα πολύ ζέστη. Γι' αυτό και δεν βγήκα από το σπίτι σήμερα. Σήμερα έκατσα σπίτι και έλειωσα. Δεν πάνε, είχε καλό καιρό. και ήλιο. Σήμερα έλειωσα. Γέμισα μπαταρίες. Γιατί ειδικά Χαλκιδική. Ύπνωση. Ειδικά Χαλκιδική. Και τώρα. Ήλιωσιμο ταινία, PlayStation. Τα πάντα όλα. Τα πάντα όλα. Έπαιξα αρκετό football manager με καφέ και πώ το λένε. Μετά είδα και μια ταινία. Κοιμήθηκα κιόλα. Τι ταινία είδε. Είδα μια ταινία, θα σου πω μετά. Είναι ολόκληρη ιστορία. Α, δεν είναι. Ταινία που βγαίνει. Γι' αυτό ήθελα να την πω. Α, okay, θα βγει γι' αυτό. Την είδα παρανόμως. Καλά, άμα έχει βγει σε screener για κριτικούς και τα λοιπά. Ποιος βλέπει. Ενόμως. Λοιπόν, στο θέμα μας. Η ιδανική έξοδος για αυθημερών. Σαββατοκύριακο. Εννοείς έξοδος για σε παραλία. Για το Θεσσαλονικιό. Καλοκαίρι, όχι αναγκαστικά σε παραλία. Ποια είναι. Αυθημερών, να πας κάπου. Εκδρομούλα. Έξοδο από την πόλη, ρε παιδί. Όχι να κατέβει για καφέ κάτω. Αυτό λέω, διευκρίνησε. Ούτε για από το στην παραλιακή. Ναι. Έξοδο ναι. Από την πόλη. Το 95% αυτή τη πόλη επιλέγει να πάει Χαλκιδική. Έτσι. Ναι. Εμένα, ας πούμε, δεν μου κάνει Χαλκιδική Σαββατοκύριακο, ρε φίλε. Πρώτον, γιατί δεν έχω κάποιο χώρο να μείνω εξοχικό, όπω πάνε κάποιοι, ας πούμε, Παρασκευή καταρχάς... που μετράει. Λες, δεν πειράζει, θα φάω στη μάπα την επιστροφή, αλλά πάω να θα κάτσω διήμερο. Ναι. Εγώ μιλάω για αυθημερών. Για αυτούς που δεν έχουν τη δυνατότητα. Θα πάνε για ένα μπανάκι, φαγητό και όλα τα συνάφη. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι στη Χαλκιδική, δεν μπορώ να πάω. Στη Χαλκιδική, αυτό το πράγμα μόνο το και πάνε, μόνο έλα, η κίνηση που θα φας στη μάπα. Και όχι μόνο η κίνηση. Ο πανικός στα μπιτσόμπαρα. Στα μπιτσόμπαρα να βρεις, ξέρω πανικός. Πραγματικά.
Και γενικότερα να σου πω την αλήθεια. Εμένα με κουράζει, δεν ξέρω αν έχω μεγαλώσει. Εμένα με κουράζει πάρα πολύ. Όχι, δεν είναι θέμα. Αρχίζω και. Να σου πω κάτι. Δεν μπορώ τα φοιτητικά. Δεν είναι μου θέμα τα... μεγαλώματος, ρε. Εντάξει, να σου πω κάτι. Το πιτσόπαρο, το πυγμένο, να σου το πω έτσι, αυτό που έχει τον πολύ τον κόσμο, όταν είσαι 20, το θες. Γιατί ρε, παιδί μου, θες να κάνεις αυτό που λέμε οφθαλμόλουτρο. Έτσι, να δεις δηλαδή πράγμα κτλ. Αλλά πέραν τούτου και εκεί δεν σε βολεύει, ρε παιδί μου, για να κάνεις αυτό που λέμε το μπάνιο σου, άντα κτλ. Παίζει ρόλο και η ηλικία, σίγουρα, έτσι. Αλλά δεν νομίζω ότι είναι αυτό. Γενικότερα, εγώ έχω συνδέσει την παραλία, τη θάλασσα με λίγο πιο χαλαρές. Έτσι, σε μνήμες κτλ. Και γενικότερα αυτό το πατήσιμο πατώσα στον πιτσόμπαρο, όπου δίπρα θα είναι. Ξέρω εγώ. Αναφέρομαι σε Σαββατοκύριακο. Ναι. Αναφέρομαι εκεί όπου πραγματικά πας στην Βασιλή Σόλγας και μέρα μεσημέρι, δηλαδή Κυριακή μεσημέρι, και μπορεί να ξαπλώσει κάτω και να μην περάσει αμάξι για ένα 20 λεπτό, ξέρω εγώ. Ναι. Έτσι, εκεί που λέμε δεν δουλεύουν ούτε περιπτεράδες. Τίποτα. Έτσι. Αναφέρομαι σε αυτά τα Σαββατοκύριακα. Είναι. Για μένα είναι κούραση. Από την άλλη, ρε φίλε, λες να πάω καβάλα. Εντάξει. Να κάνω δηλαδή λίγο παραπάνω, ας πούμε, να κάνω μία ώρα και κάτι. Συμφέρει. Να πάω. Πρόσεξε τώρα. Χιλιομετρικά. Πρόσεξε. Ενώ χιλιομετρικά, ρε φίλε, κοίταξε. Αν το συγκρίνεις με τις πρώτες παραλίες Καλκιδικής, όπου είναι, ξέρω εγώ, 30-40 λεπτά, νομίζω οριακά δεν συμφέρει. Αλλά πρόσεξε τι γίνεται. Χαραμίζω το 20 λεπτό παραπάνω. Χαραμίζω και τα παραπάνω χιλιόμετρα, γιατί είναι μεγάλα χιλιόμετρα. Έτσι, στη Χαλκιδική, εκτός ότι ο δρόμος δεν είναι ευθεία, δεν είναι εθνική οδός, είναι ότι θα το φας και το ποτηλιάρισμά σου. Ναι. Έτσι. Ενώ στην Καβάλα, ας πούμε, πώς να σου πω, με νεκρά να πηγαίνεις, το αμάξι πάει με 120, ρε φίλε. Είναι τέτοιος δρόμος, με κλίση και τα λοιπά, που έχει μεγάλη ταχύτητα. Έχει και μεγαλύτερη ασφάλεια, αν θέλεις. Σίγουρα. Σαν δρόμος. Λοιπόν, γιατί τη Καλκιδική είναι καρμανιόλα. Τη Καλκιδική είναι. Άστο. Τέλος πάντων. Από τη στιγμή που βάλανε, ρε φίλε, διόδια. Τα Καρντάσια των κυβερνήσεών μας, να πούμε. Δεν συμφέρει, ρε φίλε. Δεν συμφέρει, ρε φίλε. Εκτοξεύει την έξοδο την αφημερών στα διπλάσια λεφτά. Δηλαδή, θα βάλεις 2-3 ευρώ παραπάνω στη βενζίνη, ξέρω εγώ, για να πας. Αλλά, ρε φίλε, θες και πόσα λεπτά. 7 ωραία. Ευρώ πανέλα, ξέρω εγώ. Κατερίνη. Φίλε, να σου πω κάτι. Το λέμε τώρα, αλλά το να πας εφημερών. Έχει κόστος. Το 10 ευρώ, ας πούμε. Τι 10 ευρώ. Λέω το παραπάνω το 10 ευρώ σε σχέση με τη Χαλκιδική. Καλά, δεν είναι ένα 10 ευρώ φυσικά. Ναι, είναι 10 ευρώ παραπάνω μόνο για τα μεταφορικά. Είναι. Κοίταξε. Ας βάλουν. Αρχίζεις και το σκέφτεσαι. Ναι, λες. Γιατί πρόσεξε. Για Κατερίνη τώρα υπάρχει το άλλο. Για Κατερίνη, έχει για να πας σε καλύτερη παραλία. Γιατί εντάξει, μεταξύ μας τώρα οι συντοπίτες μου εκεί, Κατερίνη και τα λοιπά, στις πρώτες παραλίες είναι. Βάλτος. Ναι. Εγώ από. Από πού να πω τώρα, έτσι, για να μην είμαι. Από Λιτόχωρο και μετά μπορώ να πω ότι είμαι οκ, κομπλέ. Από Λιτόχωρο και μετά. Δηλαδή το Λιτόχωρο έχει μία-δύο ωραίες παραλίουρες, ωραία μαγαζάκια κτλ. Να πας να κάνεις εκεί πέρα, ξέρω, τον πανάξι κτλ. Αλλά πρώτον, γίνεται πανικός και εκεί. Έτσι, και εκεί. Γιατί εκεί πάνε και από άλλους νομούς. Ναι. Έτσι. Και πάλι, ρε φίλε, έχει και διόδια. Έχει δύο διόδια. Έτσι, γιατί έχει και τα Μαλγαρά, έχει και, και στο Αιγίνιο. Και στην Κατερίνη, ναι. Όχι, στην Κατερίνη δεν έχει. Δεν έχεις, Κατερίνη. Πρέπει να ξεφύγεις από λεπτοκαλιά και τα λοιπά για να πέσεις σε τρίτα, για να πας προς Λάρισα μετά. Άστο εκεί. Πάλι έχει δύο δηλαδή. Δηλαδή πάλι ένα 7 ευρώ κοντά έξτρα. Παραπάνω. Και είναι και το θέμα ότι είναι πάνω από μια ώρα. Τι 7 ευρώ, άμα είναι το ένα. Είναι πάνω από μια ώρα. Ναι. Δηλαδή πάλι δεν συμφέρει. Και λες, δεν πάω να πούμε σε κανένα εδώ πέρα. Να πας σε καμιά πισίνα. Πισίνα να ησυχάσω, να πούμε να τα πιω σε τεκίλες, να πούμε και σε βότκες. Δεν πας πουθενά, σου έχω εγώ λύση. Πας να πάρεις μια λαστιχένια πισινούλα. Ταράτσα. Ταράτσα. Πάρεις μια τεντούλα. Και να τη γεμίσεις. Κόστος όσο. Να τη γεμίσεις με βότκα. Όσο μια να τη γεμίσεις με βότκα και να βάλεις καλαμάκι και έτσι όπως πλατσουρίζεις. Κόστος όσο μια ημερίσια. Γιατί στην ημερίσια θα δώσεις ένα 60-70. Άμα βάλεις και τα φαγητά μέσα να φας κάτι φθηνό, λέω. Που θα είσαι έξω. Έτσι όπως πάνε οι τροϊκανοί και οι κυβερνήσεις μας εδώ πέρα που τα υπογράφουν όλα. Ναι, δεν το λέω για πλάκα. Θα μας φορολογήσουν και την και πισίνα. Και την πισίνα την πλαστική. την παιδική από τα. να μην πω, να μην κάνω διαφήμιση. Ναι, μην κάνουμε διαφήμιση στις επιχειρήσεις. Ναι. Αλλά θέλω να πω, είναι λύση. Θα μας τη φορολογήσουν και αυτοί να φύγουν. Για, όχι, για πολυτελή βίο. Ούτε καν τα ράτσα. Παλκονάκι. Παίρνει μια ατομική. Έτσι, φιλέ, γεμίζεις. Στο τέλος θα μου φτάσεις να βάλω τα ποδαράκια μου στη λεκάνη, ρε φίλε. Αυτό θα σε κάνεις. Κρύο παγωμένο νερό. Και θα βλέπεις στο τέτοιο τρελό weekend του Μπέρνη. Για να δεις, ας πούμε, και εικόνες από παραλία. Και θα λέω ζωάρα, έτσι. Ζωάρα, στη Μύκονο είμαι. Θα βάλεις λίγο μπέικο, να δεις και κανένα. Στη Μύκονο είμαι.
Όχι, να βάλεις. Κοίταξε. Να βάλεις λίγο μπέγκο, να δεις κανένα έτσι, μάνετα, έτσι ωραίο κανένα λόγο, κορμί και τα λοιπά. Ναι. Να πεις. Λοιπόν, πρόσεξε όμως. Θα σου πω και κάτι άλλο. Δες το και ρεαλιστικά. Για τη μεγάλη πλειοψηφία του κόσμου, αυτούς εννοώ, τώρα θα μου πεις μεγάλη πλειοψηφία πλέον στην Ελλάδα, αυτούς που δεν δουλεύουν και έχουν άνεση οικονομική εννοώ. Είναι, ας πούμε. Ποιους εννοείς, τι είναι. Αυτή δεν είναι η μεγάλη πλειοψηφία, αυτή είναι η μειοψηφία. Δεν αναφέρομαι σε αυτούς όλους τους υπόλοιπους. Αναφέρομαι σε αυτούς οι οποίοι είτε δουλεύουν, οπότε δεν έχουν παραπάνω από μερικές μέρες διακοπές κτλ. Και με τη δουλειά τους αμείβονται χαμηλά, άρα δεν έχουν και την οικονομική δυνατότητα να πάνε κάθε Σαββατοκύριακο μια ημερήσια, να το πω έτσι. Είτε σε αυτούς που δεν δουλεύουν και αντικειμενικά έχουν δυσκολία να πάνε. Ρε φίλε, τι θα κάνεις. Τι ακάνεις. Ακάτσε να σκάς, που λέει και το. Και η φράση που κοίταξε, έχει γίνει viral τελευταία. Εννοείται. Πρέπει να βρεις μια λύση την οποία. Εγώ το έλεγα και εκτός αέρα. Να είναι παλεύταμπολη, να την παλέψεις το για το καλοκαίρι. Το ιδανικό για μένα, για αυτούς που δεν έχουν ωράρια καταστημάτων, που δηλαδή να τους δεσμεύει και το απόγευμα, για αυτούς που έχουν μια πρωινή δουλειά, ρε παιδί μου. Ναι. Το μεσημεροαπόγευμα, ας πούμε, από τις 4 και μετά είναι σπίτι, από 4-5 ακόμα. Είναι πολύ καλύτερα. Πολύ, τουλάχιστον εμένα, έτσι, με γεμίζει πιο πολύ το να πάω για ένα απόγευμα την Ομπανάκη στη Χαλκιδική, έτσι, που θεωρητικά είναι και πιο κοντά. Δεν θα πετύχεις και την κίνηση τη μεγάλη, την έξοδο που λέμε κτλ. Ναι, εντάξει. Θα κάνεις το απογευματινό στο Μπανάκι. Χαλαρώσεις. Μετά. Θα πιεις και ένα ποτάκι. Άμα εκτός από αυτό που οδηγάει, να τα λέμε όλα. Εντάξει, ναι, όλοι οι υπόλοιποι δεν το πας να αλλάξει, παιδί μου, στην παρέα. Έτσι. Αυτός που δεν πίνει, ρε παιδί. Συνήθως εσύ οδηγάς. Εντάξει, μιλάω για μένα. Εντάξει, τώρα, εντάξει. Αλλά το έχουμε συνηθίσει πλέον. Ναι. Έτσι, θα πιεις και τα ποτάκια σου, θα χορέψεις και όλα και θα γυρίσεις κύριος και την επόμενη μέρα θα πας με άλλο αέρα στη δουλειά. Θα σου πω κάτι το οποίο πραγματικά είναι προσωπική. Ξέρεις γιατί το λέω, γιατί ρε φίλε, είναι, επέστρεψα από Κυριακή κύριος, έτσι, από Χαλκιδική αυθημερών, που δεν είμαι μόνο εγώ αυθημερών, είναι και αυτοί οι οποίοι επιστρέφουν από Σαββατοκύριακο, έτσι. 500.000 κόσμο. Ρε φίλε, εκνευρίζεσαι, γυρνάς 6 ώρα και την επόμενη μέρα είσαι κουρασμένος από τα νεύρα σου. Έχεις νεύρα. Ισχύει. Γιατί είσαι μέσα στα λάτια, γιατί πρέπει να γυρίσεις να φας κάτι, να είσαι κουρασμένος, τσατισμένος με τον κάθε μπούφο ο οποίος ήταν στη βοηθητική και έμπαινε μέσα, έκανε ζιγζάκ και τα λοιπά. Καλά, να το πούμε και αυτό με τις βοηθητικές. Για να γλιτώσει τι. Δύο λεπτά. Να γλιτώσει τι από τη συνολική αυτή. Δύο λεπτά, έτσι, αυτό που λες. Και παράλληλα, αν γίνει κάτι, να έχει μπλοκάρει τη λωρίδα και κάθε δευτερόλεπτο μετράει σε θέματα υγείας, να τα λέμε και αυτά για τη βοηθητική. Δεν θα σου πω ψέματα, και εγώ το έχω κάνει σε μικρότερη ηλικία. Και εγώ έχω πάει από εκεί. Ρε, το θέμα είναι ότι όλοι μας έχουμε κάνει βλακίες στον δρόμο. Να τα λέμε, το ζήτημα είναι να μαθαίνουμε από τις βλακίες μας και να μαθαίνουμε γιατί είναι βλακία. Και αυτό, ναι. Και κάτι άλλο. Αυτό που θέλω να πω. Όσο μεγαλώνω, έχω αρχίσει να θεωρώ κάποια πράγματα. Όχι τόσο γιατί δεν μπορώ να κάνω κάποια πράγματα, αλλά κυρίως γιατί πρέπει να περνάς. Ναι, εντάξει, τώρα με αυτά που μου δείχνεις, τι να κάνω. Δεν μπορώ να συγκεντρώσω το μυαλό μου. Πες, έτσι, τι είναι αυτά που μου δείχνεις. Κράτα το να το δούμε μετά. Το κλείνω. Λοιπόν, κράτα να το δούμε μετά. Τελειώνουμε, φτάνουμε 7 λεπτά και ακόμα. Λοιπόν, πρέπει να μάθει ο Έλλην να περνάει καλά και στο σπίτι του. Ναι, σε αυτό συμφωνώ, αλλά δηλαδή, άλλο τρεφίλε δεν μπορεί να βγάλει 365 μέρες σπίτι σου. Όχι, αλλά να σου πω κάτι. Πρέπει να μάθει να περνάς καλά και στο σπίτι σου. Δηλαδή, πού το πάω, πού την πάω τη δουλειά. Ένα μπαλκονάκι που έχεις και τα λοιπά. Δεν το είπα τυχαία για την πισινούλα. Έτσι. Να έχεις και ένα μπαράκι μέσα στο σπίτι σου, να έχεις και λίγο ποτό και τα λοιπά. Να πεις όλα καλύτερα αυτό. Ναι, αυτό λίγο να. Μην το παρακάνεις. Όχι, ναι, να περάσεις λίγο καλύτερα. Δηλαδή, δεν είναι ανάγκη να μιζεριάσεις επειδή θα χρειαστεί, ας πούμε, από τα 12 Σαββατοκύριακα του καλοκαιριού τα 8 να μείνεις στο σπίτι. Κοίταξε, αυτό που τώρα είπες μεγάλη κουβέντα, είπες 12 Σαββατοκύριακα. Πρόσχετη, ίσα γίνεται, ίσα δεν μπορείς, είναι μόνο 12 Σαββατοκύριακα. Δεν είναι, αλλά είναι. Αυτό είναι το λάθος του Έλληνα. Ξέρεις ποιο είναι το λάθος του Έλληνα. Ότι έχει συνδυάσει τις διακοπές του με, το σουκού. Με τις καλοκαιρινές διακοπές. Ναι, εντάξει. Ενώ είναι ένα πολύ μεγάλο λάθος, το οποίο δεν το κάνουν οι περισσότεροι Ευρωπαίοι. Δηλαδή, το να ζεις σε ένα παραθαλάσσιο μέρος, είναι λογικό, ρε παιδί μου, να έχει συνδυάσει τις διακοπές με το καλοκαίρι. Ή και τη δουλειά. Αντίστοιχα. Έτσι, ανάλογα το αν δουλεύεις ή το αν διακοπάρεις. Το ζητούμενο είναι άλλο. Το ζητούμενο είναι ότι, ρε φίλε, διακοπές μπορεί να κάνεις όλο τον χρόνο. Όλο τον χρόνο, φυσικά. Και επίσης, ωραίο η θάλασσα κτλ. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι να κάνεις διακοπές. Υπάρχει τρόπος να κάνεις και τουρισμό. Και το βουνό. Να πας να γνωρίζεις. Να πας να δεις άλλες πόλεις, άλλους πολιτισμούς, άλλες χώρες, φυσικά. Εμείς τι κάνουμε. Εμείς πάμε σε μια παραλία.
Στα πάμε στην 12, Ελλάδα, στα νησιά. Λες 12. Εγώ θα σου πω ότι 12. Σε 3 Σαββατοκύριακα του χρόνου πάμε από τους 10 εκατομμύρια όσοι έχουν τη δυνατότητα, παλαιότερα ίσως και οι 10, αλλά εντάξει, τέλος πάντων τώρα οι περισσότεροι, πάνε αυτά τα 3 Σαββατοκύριακα. Σκάνε νησί. Ανεβάζουν στο Θεό τις τιμές. Ναι. Λογικό. Και όταν είσαι και μια χώρα που έχει τουρισμό λόγω νησιών κτλ., θα τα ανεβάσει. Είναι ούτως ή άλλως υψηλό το κόστος και πας και κάνεις διακοπές τότε. Ενώ που χούρε φίλε, μπορείς να κάνεις διακοπές και σε θάλασσα και το Σεπτέμβρη στην Ελλάδα. Έτσι. Μπορείς να κάνεις και το Μάιο στην Ελλάδα. Έτσι. Το Σεπτέμβρη καλύτερα νομίζω. Λέω ρε παιδί, Μάιο, λέω, αλλά, λέω. Ναι, ισχύει, ισχύει. Δηλαδή οι ποδοσφαιριστές που κάνουν τώρα διακοπές τι είναι δηλαδή, δεύτερες κατηγορίες πολίτες. Κάνουν όλο τον χρόνο ρε φίλε. Κάνουν και τώρα, θα κάνουν και τους Ευθέρα, κάνουν τον Άβρο. Δεν διαφωνώ, εντάξει. Δεν έχει πρόβλημα. Λοιπόν, πληρώνει. Σωστό και πληρώνεται. Ναι. Έτσι, δεν έχουν πρόβλημα. Απλά θέλω να πω ρε παιδί μου ότι καλό είναι έτσι, και εναλλακτικούς τρόπους διακοπών να βρεις για να είσαι ας πούμε να χαλαρώσει κτλ. Αλλά και να μάθεις να περνάς καλά και στο σπίτι σου. Επίσης και κάτι άλλο. Η πόλη το καλοκαίρι εμένα μου αρέσει φίλε που είναι άδεια. Δηλαδή, πώς να σου το πω, ναι, ναι, ναι. Εγώ είναι μια πόλη η Θεσσαλονίκη η οποία προσφέρεται γι' αυτό, για να κάνεις βόλτα στο κέντρο. Και όταν είναι άδεια, ειδικά είναι ακόμα πιο ωραία. Να πιεις τα ποτά σου στην παραλία, να πας από εδώ, να πας από εκεί. Άμα σε στην Βαρέση κιόλας πας και σε καμιά πισίνα, τόσες πισίνες έχει πλέον, έχεις καμιά βουτιά. Αλλά δεν είναι αυτό το σημαντικότερο. Έτσι. Το σημαντικότερο είναι να χαλαρώσεις. Και λέγοντας στο σπίτι σου, είναι και στο σπίτι σου να μπορείς να χαλαρώσεις. Να βγεις στο μπαλκονάκι σου, να βάλεις τις ποδάρες σου πάνω, χρεώσεις καμιά καρέκλα κτλ. Νομίζω ότι πρέπει να μάθουμε λίγο να το κάνουμε αυτό το πράγμα σαν πολίτες και να μην περιμένουμε την ημερήσια κτλ. Η οποία κιόλας περισσότερο κούραση θα σου δώσει παρά ξεκούραση. Και τώρα βάζω να πάρεις το τομάρι σου. Μόνο σου δηλαδή να είσαι και να πας κάπου. Είναι κουραστικό. Άμα βάλεις μέσα παιδιά, σκυλιά, γατιά, κουβαλήματα, πράγματα κτλ. Άστο. Άστο. Ούτε καν. Έτσι. Και όλο αυτό να το κάνεις ψυχαναγκαστικά. Γιατί πρέπει καλοκαίρι είναι να κάνουμε τα μπάνια μας. Λες και είμαστε παιδιά, ξέρω εγώ κτλ. Πόσα μπάνια έκανες φέτος ή πόσα παγωτά έκανες, έφαγες φέτος. Λες και είμαστε αυτή τη λογική. Ψυχαναγκαστικά δηλαδή ο Έλληνας. Να πάει στην παραλία. Κατάλαβες, γιατί άμα δεν πάει δεν πέρασε καλοκαίρι. Είναι όπως το άμα δεν το ανεβάσεις στο Facebook είναι σαν να μην έγινε. Ακριβώς. Άμα δεν πας παραλία είναι σαν να μην έκανε. Στα τέτοια μας ρε παιδιά πώς κάνει το πρώτο σας μπάνιο. Δεν μας νοιάζει. Εντάξει ρε, αυτό έχει να κάνει με τα... Το κορμάκι σας στην τελική το ένιωσε. Αυτό έχει να κάνει με το πώς νιώθει ο καθένας το. Πώς το λένε, το να κοινοποιήσει ότι περνάει καλά ή όχι. Αυτό είναι άλλο θέμα. Τέλος πάντων, αυτά έλα να το μαζέψουμε. Ήταν άλλο ένα σουκού όπου εντάξει, είχαμε κυρίως τους δύο αγώνες χθες, το break του ΠΑΟΚ με τον Προμηθέα. Σήμερα το break του Ολυμπιακού με τον Παναθηναϊκό. Δύο break. Εντάξει, χθες μιλήσαμε για μπάσκετ, σήμερα μιλήσαμε λίγο για Μουντιάλ. Αερολογήσαμε και λίγο την τελευταία ώρα. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για το άλλο Σαββατοκύριακο που θα είναι σε παρόμοιο ύφος και. Απλά θα είμαστε λίγο πιο μουντιαλικοί, γιατί θα έχουμε και μια καλύτερη εικόνα. Ναι, εκεί θα μιλήσουμε νομίζω και στοιχηματικά. Και στοιχηματικά θα φροντίσουμε να βρούμε και ανθρώπους έτσι που νιώθουν πολύ περισσότερα από εμάς να δούμε έτσι το τι αξίζει για να μην φύγει της προσοχής μας στοιχηματικά αλλά και καθαρά και ποδοσφαιρικά ναι, έτσι. Οπότε σας ευχαριστούμε για την ακρόαση, να έχετε ένα καλό βράδυ Κυριακής, καλή εβδομάδα, καλό καλοκαίρι. Τα Αλληλούια ήταν άλλη μια φορά με τον Μιχάλη και τον Στάθη Νικολαίδη στα μικρόφωνα με προσφορά από τα έπλα Παπαϊωάννου στην Ευκαρπία. Θα τους βρείτε στην Αθηνά, στα κύριε, στον κεντρικό δρόμο της Ευκαρπίας. Εκεί που είναι μια επιχείρηση η οποία έχει πολύ μεγάλη ανάπτυξη τον τελευταίο καιρό και που δικαιολογημένα έχει αυτή την ανάπτυξη, γιατί είναι από τις καλύτερες επιχειρήσεις στον χώρο του επίπλου, στη Βόρεια Ελλάδα. Έτσι θα πάτε να κάνετε τα έπλα των ονείρων σας για το σπίτι σας και θα τα πάρετε γρήγορα, σε πολύ καλές τιμές, με τα καλύτερα υλικά, με την καλύτερη ποιότητα κατασκευής και φυσικά όλα αυτά και με ευκολίες. Πληρωμής, έπειλα Παπαϊάννη, λοιπόν, ο χορηγός του Αλληλούια. Να έχετε ένα καλό βράδυ και εκεί. Ακολουθεί Τάσος Στρέκας, Στέλιος Παπαντονίου. Από εμάς, καλό βράδυ. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το άλλο Σάββατο, 7 η ώρα, εδώ, στο Λίμπερο 107 και 4.